το βράδυ εκείνη που εξαφανίστηκε, γνωρίζαν και χρήματα μαζί του και αρκετά? Γνωρίζω ότι είχε κάποιες επιταγές αρκετά σοβαρού ποσού και είχε και κάποια μετρητά μαζί του. Τα είχα δει εγώ σε δεσμίδες. Και δεν βρέθηκαν πουθενά αυτά. Δεν βρέθηκαν πουθενά, όχι. Σημαίνει ότι μαζί του είχε και αυτά τα χρήματα όταν εξαφανίστηκε. Ναι, σίγουρα. Να πούμε ότι, ξέρετε, πήρε 100-200 εκατομμύρια και πήγε στη Βραζιλία. Θα μου πείτε, δεν υπάρχουν τα 100 και τα 200 εκατομμύρια. Τα μεγέθη της εταιρείας δεν επιτρέπανε να είχε τέτοια χρήματα. Το να πάρει 10 και 15 εκατομμύρια όταν οι ίδιοι τα περιουσιακά στοιχεία υπερβαίναν τα 200, τα 300, δεν ξέρω πόσα είναι, αντιλαμβάνεστε ότι θα ήταν κουτό να το κάνει. Παρήγγειλα από τη γυναίκα του όταν έρθει ο Πέτρος το βράδυ να με πάρει τηλέφωνο στο σπίτι μου για να κανονίσουμε το αυριανό πρόγραμμα. Έκτοτε έφυγα λοιπόν, πήγα στο σπίτι, γύρω στις 12.30 ώρα χτυπάει το τηλέφωνο και θεώρησα ότι ήταν ο Πέτρος ο Ζώτος. Ήμουνα ήδη στην κρεβατοκάμαρα, σήκωσα το τηλέφωνο και άκουσα μία φωνή αλλοιωμένη. Έλα Τάσο, είμαι ο Πέτρος ο Ζώτος. Είμαι πολύ χτυπημένος, με έχουν χτυπήσει άτομα από τη Χαλκίδα, οι Χαλκιδαίοι. Μόλις τον άκουσα λοιπόν, του λέω, πού είσαι αγόρι μου να έρθω να σε πάρω, να σε δω. Μου λέει, δεν μπορείς να έρθεις εδώ. Του λέω, δώσ' μου το τηλέφωνο σου να σε πάρω. Μου λέει, ούτε το τηλέφωνο μπορώ να σου δώσω, είμαι σε ένα σπίτι. Άρχισα λοιπόν να του κάνω ερωτήσεις και εγώ, διότι πίστεψα ότι δεν ήταν ο Πέτρος ο Ζώτος, διότι τον γνωρίζω 10 χρόνια και πολύ πιο περισσότερο επιμένω γι' αυτό, διότι γνωρίζω μέχρι και τα χνότα του. Λοιπόν, άρχισε λοιπόν από εκεί και πέρα, ενώ έκανα ερωτήσεις, να γίνεται πιο εκνευριστικός και να αλλοιώνεται η φωνή του. Του λέω, για να μου αποδείξεις ότι είσαι ο Πέτρος ο Ζώτος εσύ, πες μου τι δουλειά έκανα σήμερα. Μου λέει ότι πήγες σε αυτό τον προμηθευτή. Του λέω, για αύριο τι έχω να κάνω. Και μου λέει ότι είναι να πας να πάρεις κάποια χρήματα. Ο Πέτρος ο Ζώτος ήξερε ένα νούμερο που θα έπαιρνα εγώ την επομένη το πρωί. Ενώ στο τηλέφωνο μου έλεγε άλλα πράγματα. Έτσι λοιπόν θεώρησα ότι δεν είναι αυτός. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Σήμερα θα λέω ότι έχουμε να κάνουμε μια πολύ έτσι σκοτεινή και γεμάτη με μυστήριο υπόθεση. Με πολλά σκοτεινά σημεία. Λίγο μοιάζει και με αστυνομικό θρίλερ αυτή η σημερινή μας ιστορία, καθώς αναζητάμε τον κύριο Ζώτο, τον κύριο Πέτρο Ζώτο, 41 ετών. Ένα πολύ επιτυχημένο επιχειρηματία εδώ στην Αθήνα, που χάθηκε πριν από 2 μήνες, κάτω από, θα έλεγα, πολύ μυστηριώδεις συνθήκες. Έφυγε από το σπίτι του, πήγε στο γραφείο του για κάποια προσωπική του δουλειά, μίλησε με τη γυναίκα του. Μίλησε με κάποιον φίλο του, κάποιον συνεργάτη του. Είχε στο γραφείο του εκείνη την ώρα, βράδυ, γύρω στις 8, έναν άλλον συνεργάτη, το οποίος έφυγε όμως μετά και από εκεί πέρα χάνεται τέχνη του. Μια ιστορία που έχει πάρα πολλά ερωτηματικά και πάρα πολλά σκοτεινά σημεία. Ίσως θα πρέπει σήμερα να γίνουμε και λίγο έτσι detective για να φτάσουμε κοντά στον κύριο Ζώτο. Και το λέω αυτό γιατί δεν είχε κανένα πρόβλημα αυτός ο άνθρωπος να εξαφανιστεί. Δεν είχε οικογενειακά προβλήματα. Εμφανίζεται να μην έχει οικονομικά προβλήματα. Μια χαρά επιχειρηματίας, είχε δημιουργήσει ένα στόλο φορτηγών αυτοκινήτων, περίπου 20, είχε ξεκινήσει από το τίποτα ο άνθρωπος, είχε δημιουργήσει μια καλή ζωή με λίγα λόγια και ξαφνικά στα 41 του, πριν από 2 μήνες, χάνεται από την Άνοιξη, την περιοχή της Αττικής, εκεί πέρα που βρίσκεται η εταιρεία του, τα γραφεία του και το σπίτι του. Ελπίζω ότι θα έχουμε σήμερα μια σημαντική βοήθεια την πλευρά σας, γιατί αυτόν τον άνθρωπο πρέπει να τον βρούμε. Κάποιοι έχουν ειδοποιήσει στο σπίτι του, τον έχουν δει να περιφέρεται κάπου εκεί στα Μελίσια, στην Άνοιξη, σε άσχημη κατάσταση. Πιθανότατα κάποιοι να τον έχουν χτυπήσει, πιθανότατα να έχει πάθει κάτι αυτός ο άνθρωπος και να πρέπει να τον βρούμε σήμερα οπωσδήποτε. Όμως, πριν προχωρήσουμε στην αναζήτηση του κυρίου Ζώτου, θα πρέπει να γυρίσουμε μια εβδομάδα πίσω, γιατί όλοι βεβαίως περιμένετε σήμερα και ρωτάτε τι έγινε με την αναζήτηση εκείνου του πιτσιρικά, του 3χρονου του Γιωργάκη, του Αρβίθη, που αναζητούσαμε την περασμένη Τρίτη βράδυ μαζί με τον πατέρα του. Είχε εξαφανιστεί πριν από 10 μήνες ο Γιωργάκης με τον πατέρα του. Είχαν χωρίσει οι γονείς του μεταξύ του.
Και ξαφνικά βγήκε μια απόφαση ότι πρέπει να παραδοθεί το παιδί στην μητέρα του, η οποία μένει στην Καλαμάτα. Όμως ο κ. Σαρβίθης παίρνει το παιδί, τον τριάχρονο Γιώργο, και από εκείνη την ώρα εξαφανίζονται. Και η μητέρα αναζητά το παιδί της 10 ολόκληρους μήνες. Την περασμένη Τρίτη κάναμε μια τετράωρη σχεδόν εκπομπή, όπου θα λέγαμε ότι είχαμε φτάσει δίπλα, πολύ κοντά στο παιδί αυτό, εκεί στην Αλεξάνδρεια της Ημαθίας. Όμως δυστυχώς ο πατέρας του έχει τη δυνατότητα ίσως να κινείται, να διαφεύγει, γιατί ο ίδιος, από ό,τι μάθαμε αυτήν την εβδομάδα, θέλει οπωσδήποτε να κρατήσει το παιδί του κοντά. Και βάζει μάλιστα και κάποιους όρους, χωρίς να αποκλείει μια συζήτηση με την σύζυγό του για να βρεθεί μια λύση. Ωστόσο, ο ίδιος θέλει οπωσδήποτε να κρατήσει το παιδί του κοντά. Όμως, στο τηλέφωνο μας έχουμε την κυρία Αγγελική Μαγεμένου, την μητέρα του μικρού Γιώργου Αρβίθη, η οποία παραμένει στην Καλαμάτα και πέρασε και αυτή μια ακόμη εβδομάδα αγωνίας. Καλησπέρα, κυρία Αγγελική. Καλησπέρα σας, κύριε Κώστα. Γεια σας. Με ακούτε? Σας ακούω. Όπως είπατε, εγώ δεν έχω καμία με το σύζυγό μου, δεν έχει έρθει καθόλου σε επαφή μαζί μου. Δεν ξέρω πώς όμως. Έμαθα από πολλούς που πήραν τηλέφωνο και από εκείνο το βράδυ, και ευχαριστώ τον κόσμο για τη συμπαράστασή του από εκείνο το βράδυ της εκπομπής, ότι κινείται σε αυτούς τους χώρους που αναφέραμε, σε αυτούς που αναφερθήκατε, στην Αλεξάνδρεια και στο χωριό του. Είναι έτσι όντως. Είναι έτσι ακριβώς. Το ζήτημα είναι, ξέρετε ποιο, ότι κινείται, αλλά δυστυχώς εσείς δεν μπορείτε να τον βρείτε. Ακριβώς. Και μου κάνει εντύπωση και είμαι πραγματικά αγανακτισμένη αυτή τη στιγμή, αγανακτισμένη, με αυτούς που θα έπρεπε να έχουν πάρει ίσως τα μέτρα τους, να έχουν τις ευθύνες τους αναλάβει, γιατί ήδη έχει κινηθεί η διαδικασία μέσα στη εβδομάδα από την εισαγγελία της Βέρειας. Και έχουν δώσει εντολή στην τοπική αστυνομία να αναλάβει τις ευθύνες της. Παρ' όλα αυτά, εμένα δεν με ειδοποίησαν καθόλου για τίποτα. Παρά μόνο κάποιοι άνθρωποι που πήραν από μόνοι τους, από το χωριό, ναι, για να μου πούν ότι τον είδαν και την Κυριακή το απόγευμα να πηγαίνει στο σπίτι του. Με βέβαια κάποιο άλλο αυτοκίνητο, όχι με το δικό του. Και όταν είπα, καλά κάνατε και με πήρατε, δεν με βρήκανε γέρο στο τηλέφωνό μου, σας ευχαριστώ. Γιατί δεν παίρνατε την αστυνομία καλύτερα? Μα βρε κοπελιά, μου λένε η απάντησή τους, δεν ξέρεις ότι υπάρχει πρόβλημα σε αυτό το σημείο? Εμείς γι' αυτό πήραμε σε σένα κατευθείαν, μήπως μπορείς εσύ να κάνεις κάτι? Είναι φανερό ότι υπάρχει πρόβλημα. Πες μου και εσύ τι να κάνω. Υπάρχει πρόβλημα σε αυτό το σημείο και εγώ ζήτησα επίσης παρέμβαση εισαγγελέα, διότι καταρχήν πρέπει να πούμε ότι υπάρχει μια απόφαση η οποία πρέπει να εκτελεστεί. Αυτή η απόφαση πρέπει να εκτελεστεί από δικαστικούς επιμελητές. Εντάξει, δεν έχει καταδικαστεί για... δεν υπάρχει δηλαδή μια ποινική δίωξη κατά του κυρίου Αρβίθη. Υπάρχει όμως μια απόφαση η οποία πρέπει να εκτελεστεί από δικαστικούς επιμελητές, οι οποίοι, εάν δεν μπορούν να κάνουν τη δουλειά, πρέπει να ζητήσουν τη βοήθεια της αστυνομίας. Και αυτό δεν έχει γίνει ακόμη. Εκείνο που έχω να σας πω πάντως είναι το εξής. Σήμερα το μεσημέρι με πήρε τηλέφωνο στο γραφείο μου ένας δικηγόρος από την πλευρά του συζύγου σας, η οποία βεβαίως δεν ήθελε να αποκαλύψει το όνομά της, αλλά μου είχε αφήσει όλα τα στοιχεία, είναι όντως αυτή, η οποία μου είπε το εξής, ότι ο σύζυγός σας θέλει να γίνει να βρεθεί μια λύση, θέλει ακόμη να γίνει και μια συζήτηση μεταξύ σας, αλλά ο όρος που υπάρχει σε αυτή την ιστορία από την πλευρά του είναι ότι πρέπει να μικρύνει η απόσταση που εσείς θα μένετε. Δηλαδή, αντί εσείς να μένετε στην Καλαμάτα και να έχετε τα δύο παιδιά και αυτός να μένει στη Βέρεια, λέει, θα ήθελε να μένετε κάπου πιο κοντά στη Βέρεια για να μπορεί να βλέπει και να έχει μία επιστασία και αυτός των παιδιών. Και ότι δεν έχει αντίρρηση να δώσει το παιδί, αλλά τουλάχιστον να μπορεί να είναι σε μια τέτοια απόσταση στο σπίτι που θα μένετε, ούτως ώστε να έχετε να το βλέπει πιο συχνά και να έχει μία επιστασία της αγωγής του. Και από την πλευρά του, μου είπε ο δικηγόρος αυτός ότι ό,τι σπίτι θέλετε να βρείτε, να νοικιάσετε, και ακόμη και δουλειά, άμα θέλετε να σας βρει, θα το τακτοποιήσει αυτό το πράγμα ο σύζυγός σας. Αυτά τα μεταφέρω καθαρά από ανθρωπιστικούς λόγους σε εσάς. Και έχω το τηλέφωνο εδώ πέρα του δικηγόρου. Μπορώ να σας το δώσω εκτός αέρα να επικοινωνήσετε μαζί του, εάν σας ενδιαφέρει αυτή η πρόταση. Σας ευχαριστώ πολύ βέβαια για όλα αυτά, αλλά αυτές τις προτάσεις έχουν συζητηθεί με τους δικηγόρους μας εκ των προτέρων. Και η απάντηση είναι βέβαια ότι από τη δική μου πλευρά αυτό δεν γίνεται. Είχα πει ότι μπορεί να παίρνει το παιδί ακόμη και 3 μήνες το καλοκαίρι, που θα είναι τα σχολεία σταματημένα. Δεν θα αφήσω εγώ πάλι το σπίτι μου και τη δουλειά μου και το χώρο μου για να μεταφερθώ στο χώρο του συζύγου μου, που έχω λόγους να πιστεύω ότι δεν θα είμαι καλά. Έχω λόγους που το πιστεύω αυτό. Μάλιστα. Και στο κάτω-κάτω, εάν
να ο σύζυγός μου δεν έχει το θάρρος να πάρει το τηλέφωνο, να συζητήσει με τη γυναίκα του για το θέμα των παιδιών και πρέπει εγώ να ψάχνω μέσα από την τηλεόραση, μέσα από την αστυνομία, μέσα από οποιοδήποτε άλλο και μέσα από τους δικηγόρους οι οποίοι δεν έχουν πάρει κανένα τηλέφωνο εμένα. Αυτές οι συζητήσεις που μου μεταφέρετε είχαν γίνει παλιότερα με τους δικηγόρους μας. Έκτοτε δεν έχουμε κάτι καινούριο, κάτι πιο συγκεκριμένο. Οπότε... Σε αυτό θα συμφωνήσω μαζί σας. Θα έπρεπε αυτή ίσως η πρόταση να γίνει κατευθείαν σε εσάς και όχι μέσα από μένα, ναι, γιατί εγώ δεν είμαι δικηγόρος. Εγώ έκανα μια προσπάθεια μαζί σας να βρεθούν τα έχνη του γιού σας. Είναι ένας ακόμα εκβιασμός που δεν μ' αρέσει καθόλου. Ναι. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Και τώρα που μου λέτε ότι μεταφέρει και η δικηγόρη του, η νομική συμβουλή του ή δεν ξέρω, δεν μ' αρέσει ακόμα περισσότερο. Μάλιστα. Γιατί να χρησιμοποιούν το παιδί στη συγκεκριμένη στιγμή για να με φέρουν εμένα εκεί που θέλουν. Αυτό δεν είναι σωστό. Νομίζω και είναι δηλαδή ηθικά κατακριτέο για το παιδί πάνω απ' όλα. Και θα ήθελα να το σεβαστούν κάποια στιγμή και αυτοί που λένε ότι προσέχουν για το παιδί και ενδιαφέρονται. Κυρία Αγγελική, από την πλευρά μας εκείνο που μπορούμε να κάνουμε πλέον από εδώ και πέρα είναι μόνο να πιέσουμε τα πράγματα, να εφαρμοστεί η απόφαση η δικαστική που υπάρχει, η οποία ορίζει ότι πρέπει να σας παραδοθεί αμέσως το παιδί. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, γεια σας. Γεια σας, καλή. Δύσκολα ανθρώπινα προβλήματα, δύσκολα και πολύ ευαίσθητα οικογενειακά προβλήματα, που πιστεύω ότι θα έπρεπε να φτάνουν στην τηλεόραση. Αλλά βλέπετε ότι τα πράγματα μερικές φορές φτάνουν σε κάποιο αδιέξοδο. Ίσως κάποιες υπηρεσίες δεν λειτουργούν έτσι όπως πρέπει να λειτουργούν. Από την άλλη πλευρά βρίσκεται η μάνα σε αδιέξοδο. Από την άλλη πλευρά υπάρχει ένας πατέρας ο οποίος, από ό,τι μάθαμε, λατρεύει αυτό το παιδί και θέλει να το έχει κοντά του και δεν αντέχει να το δώσει. Και εκεί πέρα πια ποιος δικαστής ή ποιος άνθρωπος ή ποιος μικρός ή μεγάλος θεός θα βρει το γόριο δεσμό για να λυθεί το πρόβλημα. Ελπίζω τουλάχιστον να πριτανεύσει αυτήν την ιστορία η λογική, διότι πολύ φοβάμαι ότι αυτή η υπόθεση έχει πάρει μια εξέλιξη επικίνδυνη. Πριν προχωρήσουμε όμως στην αναζήτηση του κυρίου Πέτρου Ζώτου, θα ήθελα να σας πω και κάτι ακόμη. Εδώ και πάρα πολύ καιρό είχαμε ασχοληθεί με τη Σοφία την Καραγιαννοπούλου. Εκείνο το κοριτσάκι, θυμόσαστε, που είχε μπλέξει με έναν στη φύλακα και είχε φύγει από το σπίτι της, το βρήκαμε, ξαναχάθηκε, το ξαναβρήκαμε. Δυστυχώς τα πράγματα εξελίσσονται και σε αυτή την ιστορία πάρα πολύ δυσάρεστα. Η Σοφία Καραγιαννοπούλου από τις 9 του περασμένου Απρίλη, δηλαδή εδώ και ένα μήνα και κάποιες μέρες, έχει δυστυχώς φύγει από το σπίτι της και πάλι. Και δεν μόνο ότι έχει φύγει από το σπίτι της. Την έχουν δει στα περιφέρεια στο Μενίδη και στα Νέα Λιώσα. Δυστυχώς υπό την επίδεια ναρκωτικών. Το κορίτσι είναι 17,5 χρονών. Ο πατέρας του μετά από όλα αυτά έχει ήδη υποστεί πλήγμα σοβαρό στην υγεία του. Ήρθε πάλι εδώ πέρα σήμερα, μας παρακάλεσε, κάντε μια προσπάθεια να βρούμε τη Σοφία. Την παράκλησή του σας την μεταφέρω και σας την διαβιβάζω. Εάν έχετε δει αυτό το κορίτσι που τόσο πολύ μας έχει απασχολήσει και, εν πάση περιπτώσει, εάν μπορούμε κάτι να κάνουμε για να το σώσουμε, έστω την τελευταία στιγμή, ας το κάνουμε. Πάρτε μας ένα τηλέφωνο, στα τηλέφωνα της εκπομπής είναι ήδη λίγο πολύ γνωστά. Μπορούμε να τα πούμε για μια ακόμη φορά. 3412 404 408 και 3412 421 423. Θα είμαστε εδώ πέρα μέχρι τη 1.30, ίσως 2, ίσως. Εάν ξέρετε που είναι η Σοφία, πάρτε μας ένα τηλέφωνο. Νομίζω ότι πρέπει να σώσουμε αυτό το κορίτσι. Τη στιγμή, μάλιστα, που εμφανίζεται να έχει μπει και σε αυτόν τον πολύ οδυνηρό, επικίνδυνο και σκοτεινό κόσμο των ναρκωτικών. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε την αναζήτηση του κυρίου Πέτρου Ζώτου. Είναι μια ιστορία, όπως έλεγε στην αρχή της εκπομπής, δύσκολη και πολύ σκοτεινή, με πολλά ερωτηματικά. Παρόλο που η ζωή αυτού του ανθρώπου δεν ήταν καθόλου σκοτεινή. Ήταν πολύ φανερή. Επιχειρηματίας, με μια καλή επιφάνεια, με πολύ καλές συναλλαγές. Παρόλα αυτά, η εξαφάνισή του έχει πάρα πολύ σκοτάδι. Να κάνουμε λοιπόν το πρώτο μας διαφημιστικό διάλειμμα και σε 3-4 λεπτά είμαστε και πάλι κοντά σας για να ξεκινήσουμε αυτό το μεγάλο ταξίδι αναζήτησης του κυρίου Πέτρου Ζώτου σήμερα το βράδυ. Έτσι και το η ώρα, κυρίες και κύριοι, και ξεκινάμε τώρα την αναζήτηση της ημέρας αυτής. Το πρόσωπο που αναζητάμε είναι ο κύριος Πέτρος Ζώτος, 41 ετών, πατέρας 2 παιδιών. Τον βλέπετε ήδη στις οθόνες σας, σε φωτογραφίες του, στη μία είναι με γένεια, πιθανότατα να είναι και τώρα με γένεια, στην άλλη είναι χωρίς γένεια. Ένας άνθρωπος που ξεκίνησε σχεδόν από το μηδέν, πάλεψε, αγωνίστηκε,
Έκανε μια πολύ καλή επιχείρηση με φορτηγά αυτοκίνητα, εκεί στην Άνοιξη και τα γραφεία του. Ένα άνθρωπο προχώραγε στη ζωή του, χωρίς προβλήματα θα έλεγα. Μια καλή οικογένεια. Και ξαφνικά πριν από δύο μήνες, λέει στη γυναίκα του: πάω στο γραφείο να δω μήπως κάποιοι κλέβουν πετρέλαιο από την εταιρεία. Φεύγει με 15 εκατομμύρια στην τσάντα. Πάει στο γραφείο του, γύρω στις 7.30 το απόγευμα. Συναντάει εκεί πέρα κάποιον φίλο του, συνεργάτη του, κουβεντιάζουνε. Φεύγει ο φίλος του, μένει μόνος του ο κύριος Ζώτος στο γραφείο του. Και από εκεί πέρα χάνουν τα ίχνη του. Τον παίρνει τηλέφωνο η σύζυγός του, τον παίρνουν τηλέφωνο οι φίλοι του, στα κινητά, παντού, πουθενά. Πουθενά. Το ίδιο βράδυ, αργότερα, κάποιος παίρνει τηλέφωνο τον λογιστή του, του λέει ότι είναι ο Πέτρος ο Ζώτος, του λέει ότι κάποιον χτυπήσαν από τη Χαλκίδα, ένα περίεργο τηλεφώνημα. Ο λογιστής του κυρίου Ζώτου καταλήγει στην άποψη ότι δεν πρέπει να ήταν αυτός. Στο δίμηνο που πέρασε υπάρχουν κάποια τηλεφωνήματα που λένε ότι εμφανίστηκε ο κύριος Ζώτος κάπου εκεί στα Μελίσια ή κάπου κοντά στο σπίτι του να γυρνάει λίγο σαν χαμένος. Αντιλαμβάνεσαι ότι είναι μια ιστορία με πάρα πολύ μυστήριο και πάρα πολύ σκοτάδι. Αφορά κυρίως την εξαφάνιση αυτού του ανθρώπου. Μια εξαφάνιση που έγινε για ποιους λόγους άραγε. Οικογενειακά προβλήματα δεν υπήρχαν. Ο ίδιος δεν είχε κανένα λόγο να εξαφανιστεί. Οικονομικοί λόγοι. Λόγοι συνεργασίας του με κάποιους άλλους ανθρώπους. Τον περιμέναν κάποιοι. Προσπάθησαν να τον ληστέψουν. Τον χτυπήσανε. Πάρα πολλά ερωτήματα και πάρα πολύ σκοτάδι. Ελπίζω να μας βοηθήσετε αυτό το βράδυ. Που κυρίως ασχοληθούμε έτσι μια ιστορία που μοιάζει με θρίλερ, όπως έλεγα στην αρχή. Και βεβαίως εμείς δεν είμαστε detective, είμαστε δημοσιογράφοι. Αλλά κάποιες φορές χρειαζόμαστε να κάνουμε και τους αστυνομικούς ρεπόρτερ για να ξεχνιάσουμε τέτοιες σκοτεινές ιστορίες. Τα τηλέφωνα λοιπόν της εκπομπής μας να στα δώσουμε για μια ακόμη φορά είναι το 3412 403 στο 408 και 3412 421 έως 423. Κοντά μας αυτό το βράδυ έχουμε τον ανιψιό του κυρίου Ζώτου, τον κύριο Δημήτρη Γονιδάκη, τον οποίο παρακαλώ να έρθει στο πλατό. Ελάτε κύριε Γονιδάκη, είναι εδώ στη σύνταξη. Μάλιστα. Εδώ είστε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε. Ελάτε. Ελάτε να συνεργαστούμε και να παλέψουμε μαζί και να δουλέψουμε μαζί. Καθίστε εδώ πέρα, σε αυτό το σαλονάκι που έχουμε. Καθίστε εκεί πέρα, εκεί απέναντι να σας έχω κοντά, για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε με τον θείο σας. Γιατί είναι μια ιστορία, για μένα είναι με πολύ μυστήριο. Φαντάζομαι και για εσάς. Μάλιστα, και ειδικά το συγκεκριμένο βράδυ που χάθηκε ο Πέτρος, υπάρχουν πολλά ερωτηματικά. Πολλά ερωτηματικά. Θα προσπαθήσουμε αυτά ερωτηματικά να τα διευκάνουμε. Πάντως πρέπει να πω ότι έγινε μια προσπάθεια από εσάς, από την οικογένεια του κυρίου Ζώτου, πριν από μια εβδομάδα περίπου, μάλιστα, στο Sky, έτσι, όπου εμφανίστηκε το πρόβλημα για 5 λεπτά στην αντίστοιχη εκπομπή που έχει η κυρία Κυπέρα Νικολούλη. Είχε κανένα αποτέλεσμα αυτό? Όχι, δεν είχε κανένα αποτέλεσμα και λάβαμε το θάρρος και την πρωτοβουλία να έρθουμε σε εσάς. Μήπως μπορέσουμε και βρούμε κάποια λύση. Είστε η τελευταία μας ελπίδα για να βρούμε κάποιο στοιχείο τον άνθρωπο που αγνοείται εδώ και δύο μήνες. Ναι. Για λόγους καθαρά και μόνο ηθικούς και επαγγελματικούς πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε αυτό σήμερα το βράδυ, ότι ήρθατε εσείς σε εμάς και όχι εμείς σε εσάς. Όχι, με δική μας πρωτοβουλία καθαρά το ξεκαθαρίσουμε. Καταλαβαίνετε για ποιους λόγους. Αυτά είναι μερικά λεπτά, δεν πρέπει να τα προσέχω. Κύριε Γονιδάκη, θα παραμείνετε κοντά μας. Βεβαίως. Και σε ερωτήματα που θα δημιουργούνται και στη τηλεφωνήματα που θα έχουμε, θα χρειαστούμε τη βοήθειά σας, όπως θα χρειαστούμε και τη βοήθεια του κυρίου Μιχάλη Χαντά, του φίλου μας ψυχολόγου, ο οποίος είναι κοντά μας αυτό το βράδυ. Χαίρετε. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκα. Καθίστε. Καθίστε. Θα μου επιτρέψετε με τον κύριο Χαντά να μιλάμε που και που στον ελληνικό. Δεν μπορούμε μετά από ένα χρόνο που συνεργαζόμαστε και παραπάνω ίσως να μιλάμε στον πληθυντικό. Είναι λιγάκι. Πάντως, Μιχάλη, σήμερα νομίζω ότι περισσότερο θα πρέπει να κάνουμε τους detective. Αυτό σκεφτόμουν και εγώ. Παρά τους ψυχολόγους και τους δημοσιογράφους. Βεβαίως, θα χρειαστούμε τη βοήθειά σου σε ό,τι αφορά την ψυχολογία αυτού του ανθρώπου, μέσα από αυτά που θα ακούσουμε και μέσα από αυτά που θα δούμε, για να δούμε μέσα σε αυτόν τον άνθρωπο τι υπήρχε μέχρι να φτάσει εκεί. Εφόσον βεβαίως η εξαφάνισή του είναι εκούσια. Αυτό είναι και το θέμα για μένα, ότι ναι, είναι μια τέτοια περίπτωση που δεν ξέρει αν όντως είναι ακούσια. Ναι, περισσότερο αποκλίνω στην άποψη ότι είναι ακούσια η εξαφάνισή του και όχι εκούσια. Θα το δούμε αυτό όμως στην πορεία.
Στο σπίτι της, στην Πετρούπολη, στο σπίτι της αδελφής του κυρίου Ζώτου, βρίσκεται η Μαρία Γιαχνάκη μαζί με συγγενείς και φίλους του κυρίου Ζώτου. Μαρία, καλησπέρα από, από το Σταρ. Καλησπέρα στην Πετρούπολη. Βρισκόμαστε απόψε στο σπίτι της αδελφής του Πέτρου Ζώτου μαζί με φίλους και συγγενείς. Άνθρωποι οι οποίοι απόψε μπορούν να μιλήσουν περισσότερο για έναν άνθρωπο πετυχημένο επαγγελματία, έναν έξυπνο και έναν άνθρωπο που έχουν αγαπήσει όλα αυτά τα χρόνια που τον γνωρίζουν. Και βεβαίως τους έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση ο τρόπος που εξαφανίστηκε. Και όχι μόνο ο τρόπος, αλλά ίσως και οι συνθήκες κάτω από τις οποίες βρέθηκε και εκείνο το βράδυ στην εταιρεία. Υπάρχουν πάρα πολλά αναπάντητα ερωτηματικά που προσπάθησαν επανειλημμένως και οι ίδιοι να βρουν και να απαντήσουν, όμως δυστυχώς δεν μπόρεσαν μέχρι αυτή τη στιγμή. Οι προσπάθειες που έχουν κάνει είναι αρκετές, όμως όπως καταλαβαίνετε, η υπόθεση αυτή τελικά είναι μια υπόθεση μυστηρίου, όπως είπες και εσύ Κώστα, στην αρχή της εκπομπής. Και ας ελπίσουμε ότι απόψε το βράδυ κάποιοι τηλεθεατές που ίσως έχουν τον Πέτρο ή μπορούν να βοηθήσουν για το τι έγινε εκείνο το βράδυ θα μας τηλεφωνήσουν για να μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι τέλος πάντων να ηρεμήσουν και ο Πέτρος να έρθει στην οικογένειά του. Μάλιστα. Αυτό είναι και το ζητούμενο από όλους μας και από την οικογένειά του και από εμάς. Μαρία, θα παραμείνεις εκεί πέρα και θα συνδεόμαστε μαζί σου κάθε φορά που θα χρειάζεται. Και τώρα, να φύγουμε την Πετρούπολη και να πάμε στην περιοχή Άνοιξη εδώ της Αττικής. Στην Άνοιξη, όπως είπαμε λίγο πριν, βρίσκεται και το σπίτι του κυρίου Ζώτου και η εταιρεία του εκεί πέρα, τα γραφεία της εταιρείας του. Στην Άνοιξη, σε αυτή την περιοχή, Άνοιξη, Μελίσια, εκεί πέρα γύρω, εν πάση περιπτώσει, λένε κάποιοι ότι εθεάθη ο κύριος Ζώτος να περιφέρεται πριν από μερικές μέρες σε μια όχι καλή κατάσταση. Φαίνονταν λίγο ότι σαν ζαλισμένος, σαν αμήχανος, σαν να μην θυμάται, σαν να ψάχνει κάτι. Εκεί πέρα λοιπόν βρίσκεται αυτή την ώρα ο ρεπόρτερ μας ο Σπύρος Φερμεντίτης, με τον οποίο συνδεόμαστε αμέσως τώρα. Σπύρος, ακούμε. Καλησπέρα Κώστα, καλησπέρα κυρίες και κύριοι από την Άνοιξη. Είμαστε πάρα πολύ κοντά στο σπίτι και στην εταιρεία του επιχειρηματία Πέτρου Ζώτου, που όπως ανέφερες και εσύ, εξαφανίστηκε πριν από 2 μήνες μυστηριωδώς εδώ από την εταιρεία του. Πριν από λίγη ώρα ολοκλήρωσα μια πρόχειρη έρευνα εδώ στην κοινότητα, στην μικρή κοινότητα της Άνοιξης, με τη φωτογραφία του επιχειρηματία στα χέρια μου. Ρώτησα αρκετούς από τους κατοίκους της κοινότητας και μου είπαν ότι πράγματι το τελευταίο διάστημα κυκλοφορεί εδώ στην περιοχή μια ασαφή πληροφορία, η οποία λέει ότι πριν από 30 περίπου μέρες ο επιχειρηματίας κυκλοφορούσε εδώ, έχοντας όμως γένεια, δηλαδή δεν ήταν ξυρισμένος όπως τον έχουμε στις φωτογραφίες μας, είχε γένεια, κυκλοφορούσε εδώ στην περιοχή, αλλά κανείς όμως δεν μπορούσε επίσημα να καταθέσει μια μαρτυρία, να λέει δηλαδή ότι ο ίδιος τον είδε, και κάποιες υπόνοιες υπάρχουν ότι αυτή η πληροφορία ίσως να είναι από κάποιους κύκλους που ίσως να ξέρουν για τον επιχειρηματία, αλλά δεν θέλουν να διαφωτίσουν λίγο την κατάσταση. Είναι, όπως είπες και εσύ, Κώστα, μια μυστηριώδη εξαφάνιση. Όλοι έχουν προβληματιστεί με αυτό το θέμα εδώ στην Άνοιξη. Και βεβαίως περιμένουμε τα τηλεφωνήματα του τηλεθεατών. Μήπως και μπορέσουμε να διαφωτίσουμε και εμείς με τη σειρά μας και με τις έρευνές μας, βεβαίως, την υπόθεση. Θα είμαστε σε μια συνεχή επαφή για να σου μεταφέρουμε τις πληροφορίες που θα έχουμε για να ψάξεις και πέρα στην περιοχή ή αν χρειαστεί να πας σε μια άλλη περιοχή της Αθήνας. Βεβαίως. Πρέπει να πω στους φίλους τηλεθεατές, οι οποίοι θα μας βοηθήσουν αυτό το βράδυ, ότι αυτή η εκπομπή αρνείται να μπαίνει σε ιδιωτικές προσωπικές ιστορίες των ανθρώπων που αναζητάει και αυτή η εκπομπή αρνείται να ακούγονται τηλεφωνήματα τα οποία στρέφονται κατά της προσωπικότητας του ανθρώπου που αναζητάμε. Τι σημαίνει αυτό, γιατί κάνω αυτή την εξήγηση. Με το δεδομένο ότι ο κ. Πέτρος Ζώτος είναι επιχειρηματίας και ξέρουμε ότι όλοι οι επιχειρηματίες έχουν και ανταγωνιστές, έχουν και εχθρούς, έχουν και φίλους, έχουν και ανθρώπους οι οποίοι κάποια φορά μπορεί να είχαν έρθει σε σύγκρουση μαζί τους. Θέλω να πω τούτο. Ότι δεν θα επιτρέψω αυτήν την εκπομπή να ακουστούν χαρακτηρισμοί εις βάρος του κυρίου Πέτρου Ζώτου και θα επιτρέψω να αναφερθούμε σε προσωπικές ιστορίες και προσωπικά βιώματα του ανθρώπου, διότι δεν είναι το πρόβλημά μας η ζωή του κυρίου Ζώτου. Το πρόβλημά μας είναι τι έγινε με αυτόν τον άνθρωπο. Αυτά για μια καθαρή εξήγηση μεταξύ σας, γιατί δεν θα επιτρέψω να ακουστούν τα τηλέφωνα αυτά. Πρέπει οι άνθρωποι που έχονται εδώ να προστατεύονται. Να προστατεύονται και οι οικογένειές τους και το ήθος τους και η αξιοπρέπειά τους. Μετά από αυτή την εξήγηση, νομίζω ότι μπορούμε να περάσουμε στην πρώτη ενότητα της σημερινής μας εκπομπής, που βεβαίως πάντοτε κάνει μια σκιαγράφηση της προσωπικότητας του ανθρώπου, του χαρακτήρα του, των συνήθειών του, της καθημερινής του ζωής. Μας χρειάζεται αυτό για να ξέρουμε με ποιον άνθρωπο έχουμε να κάνουμε. Πάμε λοιπόν τώρα κοντά στην οικογένεια του κ. Πέτρου Ζώτου να δούμε πώς ζούσαν αυτοί οι άνθρωποι πριν αυτό το δραματικό γεγονός της εξαφάνισής του. Τι άνθρωπος είναι ο κύριος Πέτρος? Δεν είναι άνθρωπος με ιδιαίτερα προβλήματα. Άνετος, συζητήσιμος, έξυπνος επαγγελματίας.
δεν είχε προστριβές ιδιαίτερες και ήταν συμπαθής σε όλο τον κύκλο που ξέρω ότι συνεργαζόταν. Ξεκίνησε μια πάρα πολύ πετυχημένη καριέρα, θυμάμαι με το πρώτο φορτηγό που έβγαλε και εν συνεχεία έφτασε σε αυτό το στόλο των 18-20 αυτοκινήτων που έχει σήμερα. Ήτανε πολύ ευαίσθητος, ήτανε πάρα πολύ, δηλαδή τους πρόσεχε τους εργαζομένους. Και αυτό καμιά φορά ήταν και πρόβλημα γιατί τον εκλαμβάνανε σαν, θέλετε... Περισσότερο φίλο παρά αφεντικό. Περισσότερο ακριβώς, ναι, αρνητικό. Τόνιζε κάθε φορά ότι ήταν από μια καταγωγή ταπεινή, ήταν αυτοδημιούργητος. Και έτσι δεν είχε αυτό το, ξέρετε, του ίσως το του παίρνω σε επιχειρηματία πετυχημένου, να μπορεί να βλέπει τον άλλο να στο πούμε χαμηλά. Και μίλαγε και τη γλώσσα του φορτηγατζή του οδηγού. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και γι' αυτό δεν ξέρω τώρα πώς θα πάει η εταιρεία χωρίς αυτό να είναι. Πολύ σωστός οικογενειάρχης και τη δουλειά του, πάνω απ' όλα η δουλειά του. Την οποία είχε χτίσει σιγά σιγά και... Με κόπους. Με πολύ κόπο. Πολύ κόπο. Και γι' αυτό είσαι στο λόγο ίσως τον αγαπούσε πάρα πολύ. Έτσι. Ναι, βέβαια. Πρώτος πήγαινε στη μάδρα, ας το πούμε, έτσι, και τελευταίος έφευγε. Καθημερινή βάση αυτό. Ήταν ίσως τις περισσότερες ώρες εκεί, σε αυτό το χώρο. Ναι, βέβαια. Τις 6 το πρωί μέχρι τις 10 το βράδυ. Ξεκίνησε λοιπόν σχεδόν από το τίποτα. Από το τίποτα. Δεν στην κυριολεξία από τίποτα, τίποτα, τίποτα. Βοήθησε, δεν τον βοήθησε κανένας. Σαν χαρακτήρας τώρα, σαν άνθρωπος. Ναι. Πώς είναι ο Πέτρος? Πολύ τρυφερός, ευαίσθητος, αλλά και εκεί που χρειάζεται πολύ σκληρός. Τρομερά ανοιχτοχέρης. Τρομερά φιλότιμος, ώστε πάρα πολύ το εκμεταλλευτήκαν. Δηλαδή, νομίζω ότι δεν είχε πλέον φίλους απομετρημένους, ότι όλοι όσοι πλησιάζανε, πλησιάζανε. Κάτι να κερδίσουν. Με την οικογένειά του, με τα παιδιά του. Ναι. Πώς ήταν? Από ό,τι ξέρω εγώ, πάρα πολύ καλά. Δηλαδή, οι σχέσεις τους και με τη γυναίκα του, με τα παιδιά του, οπωσδήποτε δεν το συζητάμε, ήταν καλές. Αν καμιά φορά εκείνη λίγο γκρίνιαζε, ήταν γιατί έλειπε πάρα πολλές ώρες από σπίτι. Είναι πολύ καλές μας σχέσεις. Από εκεί και πέρα, αυτή τη στιγμή έχει μια εταιρεία πολύ καλή στο χώρο της, πολύ δυνατή, που συνεχίζει και πηγαίνει καλά. Είναι τελειομανής σαν άνθρωπος και πίστευε ότι αν δεν κάνει κάτι μόνος του, δεν μπορεί να γίνει σωστά. Mm-hmm. Αναγκαστικά δούλευε πολύ για να κάνει πολλά πράγματα μόνος του. Ήταν ο πρώτος που άνοιγε την εταιρεία, ναι, και ο τελευταίος που την έκλεινε. Όταν έφευγε από το σπίτι του για να πάει για να έρθει στην εταιρεία, ερχόταν με το αυτοκίνητό του πάντα? Πάντα. Μόνος του ή με συνοδεία? Με όχι, μόνος του. Μόνος του. Το βράδυ που έφυγε από την εταιρεία για να πάει στο σπίτι του? Βράδυ δεν ήθελε να μένει ποτέ μόνος του, γιατί εκείνο το σημείο που είναι η έδρα της εταιρείας είναι λίγο απομονωμένο και σκοτεινό. Και αναγκαστικά ή περίμενε κάποιον από τους υπάλληλους της εταιρείας να φύγουν μαζί, ή κρατάει κάποιον, παράδειγμα εμένα, πολλές φορές για να κλειδώσουμε μαζί. Ένα από τα πιστεύω του Θείου Πέτρου ήταν το ουδήσαν αντικατάστατος. Μόνο αυτό που έχει συμβεί τώρα, το έχει ανατρέψει. Είναι ένα αντικατάστατος σε όλους τους τομείς. Του χρώσταγαν κάποιοι πάρα πολλά λεφτά, ένα πολύ μεγάλο σεβαστό ποσόν, και είχε προσπαθήσει ο Πέτρος με διάφορους τρόπους να κάνει απαιτητά τα λεφτά του. Mm-hmm. Γιατί είναι η δουλειά του αυτή, είναι ο αγώνας του αυτός. Και ποιος είναι αυτός που δεν θέλει τα λεφτά του να έρθουν πίσω, ας πούμε, για να δουλέψει? Γιατί δεν ξέρω τι κρύβεται πίσω από αυτήν την ιστορία. Λες λοιπόν ότι υπήρχαν κάποιοι άνθρωποι που χρωστούσαν χρήματα στην εταιρεία? Πάρα πολλά χρήματα στην εταιρεία. Αρκετά μεγάλο σοβαρό και σεβαστό ποσό. Δεν πιστέψω εγώ ποτέ ο Πέτρος σηκώθηκε και έφυγε μόνος του. Δεν υπήρχε λόγος. Ο Πέτρος έμπαινε μέσα στην επιχείρηση του και καμάρωνε να μπαίνει η δύναμή του, να μπαίνει ο στόλος του μέσα. Καμάρωνε. Δεν ήταν φιλοδοξία αυτό. Ήταν τόλμη. Για μένα αποκλείεται να έχει φύγει μόνος του. Πρώτον, επειδή έχει πάρα πολλά αξιόγραφα μαζί του. Δεύτερον, επειδή είναι άξιος πάνω στο αντικείμενό του και μπορώ να πω ότι στον κλάδο του είναι από τις πρώτους. Με την οικογένειά του δεν είχε κανένα πρόβλημα. Με τα παιδιά του ήταν πάρα πολύ, τα αγαπούσε υπερβολικά. Τώρα όσον αφορά ο άνθρωπος Πέτρος, για μένα, επειδή είναι αυτοδημιουργητός, μπορούσε να διεκπεραιώσει τα πάντα μόνος του. Δίπλα του είχε πάρα πολύ κόσμο που τον βοηθούσε. Σαν άνθρωπος ήταν φοβερά εγωιστής
με την καλή έννοια. Και από την άλλη μεριά ήταν πάρα πολύ ευαίσθητος. Πήραμε λοιπόν κάποια πρώτα στοιχεία για κάποιες πληροφορίες για τον κύριο Ζώτο. Έχουμε λοιπόν να κάνουμε έναν άνθρωπο όπου ξεκίνησε τη ζωή του παλεύοντας, προχώρησε, ευαίσθητος και εγωιστής παράλληλα. Ένας άνθρωπος που, όπως σας έλεγε στον πρόλογο, δεν πιστεύει κανείς ότι μόνος του αποφάσισε κάποια στιγμή να εξαφανιστεί και να αφήσει πίσω του το τρίτο του παιδί. Έχει δύο παιδιά και ένα τρίτο παιδί ήταν η επιχείρησή του. Όταν δημιουργείς με το αίμα της ζωής σου μια επιχείρηση, δεν μπορεί να την αφήσει έτσι, να την πετάξει, να την εγκαταλείψει, ό,τι πρόβλημα και αν έχει. Ό,τι πρόβλημα και αν έχει, ακόμη και με συνεργάτες και οικονομικό πρόβλημα να έχει και οτιδήποτε να έχει, δεν πετά την επιχείρηση έτσι. Και ο κ. Ζώτος φαίνεται ότι έχει καταλήψει με την επιχείρησή του. Την οποία βέβαια συντηρεί η σύζυγός του και οι συνεργάτες του. Αλλά εκεί πέρα εστιάζουν όλη την απορία του και το ερωτηματικό του, ότι αυτό ο άνθρωπο έφυγε, ξαφνικά χάθηκε. Και δεν ασχολείται εδώ και δύο μήνες με την επιχείρησή του που έστησε 20 χρόνια. Όμως, κύριε Γονιδάκη, ένα πρώτο έτσι ερωτηματικό από όλη την ιστορία είναι το εξής. Εκείνο το βράδυ ο θείος σας έφυγε από το σπίτι έχοντας συντάξει του κάποια χρήματα. Ένα ποσό σημαντικό. 15 εκατομμύρια. Δεν είναι ένα ποσό μικρό. Να κάνω μια μικρή ερώτηση, κύριε Χαραδέλα. Ναι. Εκείνο το βράδυ όντως δεν ανέβηκε καθόλου σπίτι του. Εκείνο το βράδυ? Δεν έφτασε καθόλου σπίτι του. Α, δεν πήγε καθόλου σπίτι του. Δεν ανέβηκε σπίτι. Τα χρήματα αυτά τα είχε μαζί του. Γιατί μιλάνε για μια τσάντα που είχε 15 εκατομμύρια μέσα και επιταγές και αξιόγραφα και όλα αυτά. Υπάρχει σύμφωνα με κάποιο συνεργάτη του, εκείνο το βράδυ κάπως του έφερε ένα σεβαστό οικονομικό ποσό σε μετρητά. Α, του το έφερε εκείνο το βράδυ. Ναι. Στην εταιρεία, στην άνοιξη. Μάλιστα. Μάλιστα. Και είναι αυτό το, αυτό το ποσό των 15 εκατομμυρίων. Δεν ξέρετε. Μάλιστα. Περίπου. 15 εκατομμύρια. Αυτά του τα έφερε γιατί τα χρώστα, γιατί πλήρωνε κάτι. Θα πλήρωνε δεν κάτι. Ξέρω καν ποιο άνθρωπο ήταν και τι συναλλαγή ήταν αυτή. Μάλιστα. Ο κύριος που ήταν μαζί του, ένας άλλος κύριος που ήταν μάλιστα μαζί του, ένας συνεργάτης του, φίλος του ήταν για κάποιο διάστημα μισής ώρας πριν εξαφανιστεί. Μάλιστα. Σας είπε αν είδε κανέναν άλλο να έρχεται στο γραφείο, να μπαίνει, να περιμένει απ' έξω? Όχι, από όσο μου είπε δεν είδε κανέναν. Απλά είδε κάποια στιγμή τον Πέτρο να έχει χρήματα μαζί του. Μάλιστα. Ο κύριος Ζώτος, γιατί εγώ ξεκινάω από την ακραία περίπτωση για να φτάνω σιγά σιγά στην πιο απλοϊκή. Είχε την αίσθηση ότι κινδύνευε? Κοιτάξτε, σαν κινδύνευε, ενώ ένας επιχειρηματίας που έχει τα γραφεία του στην άνοιξη που είναι πάνω από τη δροσιά, σε ένα μέρος που δεν είναι και πυκνό κατ' οκείμενο. Όχι, αρκετά ερημικό θα έλεγα. Αρκετά ερημικό. Ο οποίος μένει αργά το βράδυ εκεί, μέχρι τις 10 το βράδυ έμεινε εκεί. Μάλιστα. Με διάφορους που κυκλοφορούν δυστυχώς στα περίχωρα εκεί και στην Αθήνα, από Αλβανούς μέχρι Ρουμάνους μέχρι Έλληνες, κακοποιούς κλπ. Ο θείος σας είχε την αίσθηση, είχε διατυπώσει την αίσθηση ότι κινδυνεύει? Κοιτάξτε, τα βράδια δεν ήθελε να μένει μόνος στη Μάτρα. Δηλαδή, κράταγε κάποιο συνεργάτη του μέχρι αργά για να κλείσουν μαζί την εταιρεία. Και να τον φέρει στο σπίτι. Να τον φέρει σπίτι, τέλος πάντων, να ξεκινήσουν μαζί με τα αυτοκίνητά τους. Εκείνο το βράδυ υπήρχε κάποιο συνεργάτη που τον περίμενε να τον φέρει σπίτι? Όχι, δυστυχώς. Ο τελευταίος φίλος του έφυγε και τον άφησε μόνο του. Μάλιστα. Ήταν, θα έλεγα, ένα από τα πολύ λίγα βράδια που δεν είχε έναν άνθρωπο κοντά του να τον φέρει σπίτι. Ναι, ναι, πολύ σπάνια περίπτωση. Πολύ σπάνια περίπτωση. Μήπως απλοφορούσε ο θείος σας? Είχε τη δυνατότητα να αντιμετωπίσει όχι ένα κίνδυνο? Από όσο γνωρίζω, όχι. Θα έβλεπε όπλο στη τηλεόραση και φοβόταν. Μάλιστα, δεν απλοφορούσε. Είμαι δηλαδή, σίγουρος γι' αυτό. Δεν είχε πάρει κάποια μέτρα αυτός? Κάποιο μέτρο προστασίας προσωπικό, όχι, δεν είχε. Όχι. Εγώ ένα ερώτημα έχω, αν μπορούσα να το κάνω. Είναι, αν είχατε διαπιστώσει κάποια διαφορά, συμπεριφορά του, έστω και ανεπαίσθητη, τους μήνες πριν την εξαφάνισή του? Δηλαδή, είχατε δει κάποια αλλαγή είτε στο πώς αισθανόταν, το πώς συμπεριφερόταν? Αυτό όμως ήταν πάρα πολύ σημαντικό στο να καταλάβει κανείς εάν υπήρχε κάτι σε αυτόν τον άνθρωπο που μπορεί να τον οδήγησε σε μια εκούσια φυγή ή όχι. Και θα χρειαστεί έτσι να ψάξετε με μια ειλικρίνεια και με τον εαυτό σας για να δούμε αυτό το πράγμα. Αν όντως έστω κάποια ανεπαίσθητη αλλαγή, κάποια μελαγχολία, κάποια νευρικότητα, κάποια συμπεριφορά, κάποια αλλαγή. Πρέπει να πούμε εδώ ότι ο κ. Γονιδάκης ήταν στενός συνεργάτης του κυρίου Ζώτου, έτσι δεν είναι? Μάλιστα. Ήταν το δεξί του χέρι στην εταιρεία. Ναι, δούλευα μαζί με τον Πέτρο εδώ και δύο χρόνια. Δούλευε μαζί του, τον έβλεπε καθημερινά, τον ζούσε καθημερινά. Οπότε, στο ερώτημα μπορεί να απαντήσει. Ακριβώς. Εάν εσείς σε αυτή τη διαδικασία είχατε δει τον τελευταίο καιρό
μια αλλαγή σε αυτόν τον άνθρωπο. Ότι κάτι τον βασάνιζε, κάτι τον απασχολούσε, κάτι τον στεναχωρούσε, κάτι τον πίεζε. Ή στη συμπεριφορά του, ξέρετε, καμιά φορά, δηλαδή κάποια πράγματα που κανείς κάνει ρουτίνα, έτσι μέσα σε μια ρουτίνα, καμιά φορά όταν έχει κάτι που τον βασανίζει, μπορεί να μην δείχνει τίποτα, απλώς η ρουτίνα του κάπως να αλλάξει, έστω και σε πολύ απλά πράγματα. Που βάζει το τασάκι του, να το πω έτσι πάρα πολύ απλά. Είχατε κάποια αίσθηση σε τέτοια? Θα είστε λίγο προβληματισμένος από την ερώτηση και... Είναι πράγματα που έχω σκεφτεί και εγώ γι' αυτό. Ειδικά μετά το συμβάν, τα σκέφτομαι κάθε μέρα. Σίγουρα. Καταρχήν, μιλάμε για έναν άνθρωπο με πολύ σύνδετο χαρακτήρα. Mm-hmm. Το διοικούσε μια μεγάλη εταιρεία. Λοιπόν, ήταν αρκετά πιεσμένο σίγουρα. Είχε υποχρεώσεις, είχε απαιτήσεις, όπως όλοι οι επιχειρηματίες του κλάδου. Από την άλλη, μετά την εξαφάνιση, προσπαθούσα να σκεφτώ αν είχε αλλάξει κάτι τη συμπεριφορά του. Το μόνο που μπορούσα να διαπιστώσω ήταν ότι είχε παραπάνω νευρικότητα του τελευταίους δύο μήνες. Mm-hmm. Ίσως επειδή ήταν λίγο πιο δύσκολη περίοδο στη δουλειά. Δεν μπορώ να το εξηγήσω αλλιώς. Mm-hmm. Πάντως κάτι που να δείχνει ότι συνέβαινε κάτι σοβαρό δεν υπήρχε. Μάλιστα. Να εξαθέσουμε κάτι άλλο, κύριε Γονιδάκη. Και εγώ θα κρατήσω τις ερωτήσεις σε ένα πλαίσιο που πιστεύω ότι πρέπει να κρατηθούν. Δεν θα μπω δηλαδή σε λεπτομέρειες της προσωπικότητας του ανθρώπου και της γενικής κατάστασης. Όμως. Μήπως είχε οικονομικά προβλήματα τον τελευταίο καιρό ο κύριος Ζώτος? Είχατε δει να έχει οικονομικά προβλήματα? Ξέρετε τι γίνεται, επειδή το άκουσα και από αλλού αυτό. Θα απαντήσω κατηγορηματικά. Δεν άκουσα τίποτα. Εγώ κατηγορηματικά, όχι. Για να δω. Δεν είχε. Όχι. Άρα λοιπόν πρέπει να αποκλείσουμε από και αυτή την περίπτωση ότι λόγω οικονομικών προβλημάτων κάνει μία έξοδο. Μιλάμε για συντισμένες καταστάσεις και συντισμένες συναλλαγές. Σε επιχειρήσεις υπάρχουν πάνω και κάτω, αλλά σίγουρα είναι μια πάλι συνεχίζει να σταματάει. Ακριβώς. Δεν είχε λοιπόν κάποιο σοβαρό οικονομικό πρόβλημα? Όχι, όχι κάτι τέτοιο. Τον αναγκάζει κάποια στιγμή να σηκώσει τα χέρια ψηλά και να πει φεύγω και χάνομαι και δεν μπορώ να αντιμετωπίσω την κατάσταση? Κοιτάξτε, είχε απαιτήσει από πελάτες. Είχε απαιτήσει από πελάτες. Δηλαδή είχε να παίρνει χρήματα. Είχε να παίρνει. Είχε να δίνει φυσικά. Μάλιστα. Με συναλλαγές που ισχύουν. Αλλά ήταν σε ένα μπαλάντζο τέτοιο που μπορούσε να προχωρήσει κανονικά η εταιρεία. Ναι, σίγουρα. Πρέπει να σας πω ότι έχουμε ήδη αρκετά τηλεφωνήματα για την περίπτωση του κ. Ζώτου. Τηλεφωνήματα τα οποία ελέγχονται, διασταυρώνονται, αξιολογούνται και σε λίγο θα ακούσουμε κάποια από αυτά. Μέχρι να συμβεί αυτό όμως και χρειάζομαι κάποιο μικρό χρόνο, όπως και οι συνεργάτες μου, να αξιολογήσουν και να ελέγξουν τα τηλεφωνήματα αυτά, να πάμε για λίγο στην Πετρούπολη, εκεί στο σπίτι όπου βρίσκεται πάντοτε η Μαρία Ιαχνάκη με συγγενείς και φίλους της οικογένειας του κυρίου Ζώτου. Μαρία, ήδη έχουμε αρχίσει να ξετυλίγουμε το κουβάρι αυτής της μυστηριώδους υπόθεσης και ιστορίας. Αρχίζουν τα ερωτήματα να τίθενται στην εκπομπή, να πληθαίνουν και να απαντούνται κάπου αυτά, από αυτά. Και ας ελπίσουμε βέβαια ότι θα φτάσουμε σε κάποιο αποτέλεσμα μέχρι το τέλος αυτής της εκπομπής. Όμως να μιλήσουμε λίγο με την αδελφή του, ένα άτομο που τον αγαπούσε υπερβολικά τον Πέτρο, είχε μια ιδιαίτερη σχέση. Και για την αδελφή του προήλθε και το ενδιαφέρον, από ό,τι ξέρω, ακριβώς, να γίνει αυτή η εκπομπή. Να ρωτήσουμε πρώτα απ' όλα, αν αυτή η εκπομπή. Αν αυτή την εκπομπή τη δει ο Πέτρος, τι βλέπει, κάποιοι τον ενημερώσουν, πιστεύετε ότι θα τον ενοχλήσει αυτή η δημοσιότητα που έχει πάρει η ιστορία? Υπό άλλες συνθήκες, ναι, αλλά με τον κύριο Χαρδαβέλα όχι, γιατί πάρα πολλές φορές καθόμαστε και παρέα και βλέπαμε και το είχε πολύ αξιόπιστο άτομο και πολύ της εμπιστοσύνης. Δηλαδή, όταν βλέπαμε μια εκπομπή και μαζί πολλές φορές, αλλά και μόνοι μου, τον παραδεχόταν. Γιατί ο κύριος Χαρδαβέλας έχει το προτέρμα να είναι πάρα πολύ διακριτικός. Και αυτό ίσως ήταν και το θέμα επιλογής. Ήταν καθαρά δική μου επιλογή. Το σκεφτήκατε πολύ, δηλαδή πριν αναφερθεί αυτή η ώρα. Ναι, ήρθα στη θέση του ότι αν εκείνος ήμουν εγώ στη θέση του, τον κύριο Χαρδαβέλα θα διάλεγε. Και να ρωτήσουμε και κάτι άλλο. Πριν εξαφανιστεί ο Πέτρος, όπλο φορούσε? Ναι, αλλά το όπλο του δεν ήταν εκείνες τις ημέρες στην τσάντα του. Αυτή τη στιγμή το όπλο του έχει βρεθεί, είναι κάπου? Ναι, έχει βρεθεί. Ήταν μια νουφίλου το οποίο πήγε στον προορισμό του. Δεν ήταν πάντοτε άσφαιρο, απλώς το είχε για να. Για προστασία δική του. Για προστασία δική του, για να νιώθει εκείνος. Βέβαια, δεν σας τα έλεγε όλο ο Πέτρος, αλλά πώς γνωρίζετε αν είχε απειληθεί ποτέ από κάποιους ανθρώπους? Μπορεί τώρα τελευταία. Εγώ έχω τη γνώμη ότι ίσως να έχει απειληθεί τώρα τελευταία, γιατί ήταν λίγο φοβισμένος. Ήταν λίγο φοβισμένος. Το βλέπατε, ίσως το είπε ο ίδιος? Όχι, μου το έλεγε η γυναίκα του. Εκείνος για μένα ήταν όλα ωραία και καλά. Μάλιστα. Εντάξει, Μαρία. Θα βρείτε εδώ τώρα λοιπόν να επισημάνουμε δύο κρίσιμα ζητήματα. Γιατί είπαμε θα πρέπει να γίνουμε και λίγο ανιχνευτές αυτό το βράδυ. Το ένα είναι ότι εκείνο το μοιραίο βράδυ που χάνεται ο κύριος Ζώτος είναι ένα από τα πολύ λίγα βράδια που δεν τον περιμένει κάποιος συνεργάτης να τον μεταφέρει σπίτι του. Έτσι δεν είναι, κύριε Γονιδάκη? Σωστά. Δηλαδή αυτή είναι μια επισήμαση πρώτη. Τώρα, συνέπεσε, έχει σχέση με την εξαφάνιση, αυτό δεν μπορεί να το ξέρει κανείς, τουλάχιστον μέχρι την ώρα. Επίσης, μια δεύτερη επισήμανση που πρέπει να γίνει, καθαρά αστυνομικού περιεχομένου και όχι ψυχολογικού, είναι ότι
Το όπλο που είχε ο κύριος Ζώτος για την προσωπική του ασφάλεια, διότι είπαμε ότι ήταν σε μια απομακρυσμένη περιοχή, πάλι εκείνο το βράδυ το είχε μαζί του και το είχε αφήσει μέσα σε μια τσάντα, το είχε κάποιος φίλος του. Δεν ξέρω και αυτό αν είναι μια σύμπτωση ή αν μπορεί να λέει κάτι. Πάντως θα έλεγα ότι υπάρχουν δύο παραλήψεις που αφορούν την προσωπική του ασφάλεια εκείνο το βράδυ. Έχουν ενδιαφέροντα τηλεφωνήματα που έχουμε. Θα μας οδηγήσουν κάπου, ελπίζω. Όμως εμείς πρέπει να περάσουμε για να έχουμε περισσότερα στοιχεία και εσείς να έχετε περισσότερη πληροφόρηση στην δεύτερη ενότητα της δημοσιογραφικής έρευνας που κάναμε την εβδομάδα που πέρασε. Και αυτή η ενότητα περιλαμβάνει την περίοδο λίγο πριν εξαφανιστεί ο κύριος Πέτρος Ζώτος. Εκεί πέρα, θα έλεγα, όπου χωρίς να υπάρχουν στην επιφάνεια κάποια προβλήματα συγκεκριμένα, βλέπουμε μια κινητικότητα γύρω του. Βλέπουμε ότι αυτός ο άνθρωπος είναι ανυποψίαστος για ότι πρόκειται να συμβεί. Όμως έχει ήδη μπει σε μία περίοδο, όπως είπε και η αδελφή του πριν από λίγα λεπτά, κάποιο προβληματισμό. Κάτι τον απασχολεί. Αλλά επειδή δεν θέλει να πιέζει και να επιβαρύνει τους γύρω του, επειδή ο ίδιος είναι και λίγο εγωιστής και πιστεύει ότι μπορεί να τα κατακτήσει όλα μόνος του και να τα καταφέρει όλα μόνος του, αλλά επειδή είναι και ευαίσθητος και δεν θέλει να στεναχωρεί την οικογένειά του, δεν λέει σε κανέναν τίποτα. Όμως προφανώς αντιμετωπίζει κάποιο πρόβλημα. Πάμε λοιπόν σε εκείνη την περίοδο, λίγο πριν εξαφανιστεί ο κύριος Πέτρος Ζώτος, πριν από 2 μήνες. Χώρος που κινείται επαγγελματικά τα τελευταία 2-3 χρόνια περνάει κάποια κρίση, ήταν όλα αυτά μέσα στα προβλήματα της δουλειάς. Είχατε παρατηρήσει κάποιες αλλαγές του χαρακτήρα του, στη συμπεριφορά του, στο ωράριό του ακόμη? Ήτανε πολλές φορές που έχουμε ζητήσει και κατηδίαν, αλλά γενικότερα είχε κάποιες ανησυχίες, γιατί πράγματι σαν επιχειρηματίας, κακά τα ψέματα, όπως και όλοι οι επιχειρηματίες αυτού του Βεληνικούς, οι μικρομεσαίοι όπως τους λέμε, έχουν πρόβλημα, όπως γνωρίζετε, στη δουλειά τους ρευστότητος. Αυτό είναι ομολογουμένως, είναι ένα πρόβλημα που το έχουν όλοι. Και βέβαια με τη λογική αυτή της ρευστότητος, γιατί ενώ είχε χρήματα από τις εταιρείες, αλλά τα είχε για επιταγές, αντιλαμβάνεστε ότι εκεί είχε κάποια πρόβλημα, δηλαδή κάποια στενότητα να μπορεί να διεκπεραιώνει με κάποια άνεση τις δουλειές του. Και είχε κάποιες στεναχώριες. Αυτό φαινόταν και στις συζητήσεις που κάναμε, αλλά έδινε την εντύπωση ότι το ξεπερνούσε. Ήταν λίγο ανήσυχος το τελευταίο καιρό. Βέβαια, ακριβώς τους λόγους δεν μπορώ να τους ξέρω. Τι άλλο κάνει. Μόνο η ανησυχία του, ας πούμε. Όταν λέτε ήταν ανήσυχος, πώς το καταλαβαίνετε? Έτσι, λίγο νευρικός, τα οποία δεν ήταν του Πέτρου αυτά τα στοιχεία, ας πούμε. Δεν ήταν ποτέ οξύθυμος. Δηλαδή είχε αρχίσει, ας πούμε, κάτι τον απασχολούσε, το ναι. Τώρα, ποιοι ήταν ακριβώς οι λόγοι, δεν είχαμε συζητήσει. Είχε παρατηρηθεί τις τελευταίες μέρες πριν εξαφανιστεί? Μια ανησυχία. Ανησυχία, ναι, έτσι άκουσα. Ναι, ότι ήταν λίγο φοβισμένος. Αυτό το έμαθα από την ύφη μου. Το τελευταίο καιρό ήταν λίγο φοβισμένος. Τους έλεγε να μην βγαίνουν τα βράδια έξω με τα παιδιά, να προσέχει τα παιδιά. Έδειχνε φοβισμένος. Αυτό έλεγε το τελευταίο καιρό? Το τελευταίο καιρό. Δηλαδή πριν, πολύ πριν τους είχε πει ποτέ μην βγαίνει τα βράδια? Όχι, δεν νομίζω, θα μου το έλεγε, όχι. Αυτό τι μπορεί να σημαίνει, έχετε σκεφτεί? Ότι μπορεί να τον απειλούσαν. Και αν τον απειλούσαν, το μόνο που θα φοβόταν είναι για τα παιδιά του, για κανέναν άλλον. Λέω, μόνη μου, υποθέτω. Σίγουρη δεν είμαι. Αλλά για να φοβάται εκείνος, δεν δείχνει τρομαγμένος, γιατί δεν έλεγε σε κανέναν τα προβλήματά του. Αυτό ήταν το λάθος του. Είχατε καταλάβει, κύριε Γονιτάκη, το τελευταίο καιρό να έχει αλλάξει κάτι στη ζωή του, στη συμπεριφορά του? Και να είχε αλλάξει, εμένα μου κρυβόταν. Για μένα ήταν ό,τι που τον ρωτούσα, αν είχε, πάντα τον ρωτούσα, είσαι καλά? Πρώτα απ' όλα έπαιρνα για να δω τι κάνει η υγεία του. Έτσι, υπήρχαν μικρό προβληματάκι και εγώ νοιαζόμουν πάνω απ' όλα. Όταν τον έπαιρνα τηλέφωνο, μη στεναχωριέσαι, όλα πάνε ρολόι. Είσαι καλά, φίξε, ότι είχε πονοκέφαλο, είχε κάτι άλλο. Όλα μια χαρά. Εσύ κοίταξε, μια χαρά είμαι εγώ, μην έχεις πρόβλημα. Δεν έλεγε σε μένα ποτέ. Δεν θα έλεγε ποτέ την αλήθεια. Πώς ήταν τον τελευταίο καιρό? Κοιτάξτε, καταρχήν είναι μια δουλειά με πολύ πίεση και πολύ άγχος. Έχεις πολλά μέτωπα, πολλές υποχρεώσεις.
έχεις αυτοκίνητο στον δρόμο, συμβαίνουν 1000 πράγματα. Mm-hmm. Εκείνο μπορώ να πω ότι τον τελευταίο καιρό ήταν λίγο περισσότερο τονισμένα αυτά τα στοιχεία, δηλαδή πίεση και το άγχος. Και φαινόταν επάνω του. Δηλαδή. Δηλαδή, είχε κάποιες μετατώσεις στο χαρακτήρα του, είχε γίνει λίγο πιο μελαγχολικός, λίγο πιο ανήσυχος σε μερικά πράγματα. Δεν μου μίλαγε όπως μου μίλαγε και δεν μου ανοιγόταν όπως παλιότερα, αλλά δεν νομίζω ότι ήταν τόσο σοβαρό αυτό. Απλά είχε περισσότερο πίεση και άγχος. Ήταν η πιο δύσκολη περίοδος στη δουλειά τους τελευταίους δύο μήνες πριν χαθεί. Από αυτήν την άποψη. Μου λες ότι το τελευταίο καιρό πριν χαθεί υπήρχε μια δύσκολη περίοδος στη δουλειά. Ναι. Δηλαδή κάτι που δεν το είχατε ξανά αντιμετωπίσει ή ήταν περίοδοι και περίοδοι. Αυτές που επαναλαμβάνονται. Ακριβώς. Ναι. Άλλες φορές που είχαμε πάλι μια ίδια περίοδο, ναι, τόσο δύσκολη για εσάς τη δουλειά, ήταν έτσι. Δεν θα έλεγα τόσο δύσκολη. Απλά μια περίοδος που όλες τις εταιρείες του κλάδου, ας πούμε, περνάνε μια κρίση. Mm-hmm. Την οποία τα αντιμετωπίζει. Εξάλλου δεν το βάζα ποτέ κάτω. Χαρακτηριστικά μου έλεγε ο καλός καπετάνιος ο Φουρτούνα φαίνεται. Δεν τα παράταγε ποτέ. Απλά ίσως αυτή η πίεση και το έβαζα τον είχαν επηρεάσει στο χαρακτήρα του. Ήταν άνθρωπος που μπορούσε να κρύβει κάποια πράγματα καλά μέσα του. Κοιτάξτε, καταρχήν ο χαρακτήρας είναι πολύπλοκος. Δηλαδή, εγώ παρόλο που τον ξέρω πολύ καλά, πιστεύω ότι λίγους ανθρώπους τον ξέρουν τόσο καλά, ορισμένες φορές δεν μπορούσα να καταλάβω τον τρόπο που σκέφτεται. Ίσως να έκρυβε κάτι και να μην μπορώ να το καταλάβω. Ίσως επειδή μου είχε και εμένα φοβερή αθυναμία, να μην ήθελε να με στεναχωρήσει με κάτι. Mm-hmm. Αλλά πάλι μου φαίνεται λίγο ακραίο. Η εξαφάνιση έγινε στις 12 του Μάρτη. Την προηγούμενη μέρα ήδη είχα στα χέρια μου αρκετές επιταγές για τις δοσοληψίες που είχε να κάνει και θέλω να τονίσω ότι οι επιταγές που είχε στα χέρια του ήδη καλύπταν τις υποχρεώσεις του, άρα λοιπόν δεν υπήρχε θέμα ανησυχίας. Το πρόγραμμά μου εδώ ήταν να έρθω γύρω στις 9 η ώρα το καθημερινό μου. Κατ' εξαίρεση όμως εκείνη την ημέρα ήρθα στις 5.30 που του παρέδωσα τις ταξιόγραφα. Δεν τον είδα και τόσο πολύ ανησυχητικό, τον είδα όπως ήταν μια συνηθισμένη ημέρα. Φυσιολογικό. Υπήρχε ένα ραντεβού εκείνη τη ημέρα στις 9.30 το βράδυ, για καλό του όμως. Είχε απέτηση από αυτό το ραντεβού. Εκείνη την ημέρα που εξαφανίστηκε, τον είχατε συναντήσει καθόλου? Γιατί από ό,τι ξέρουμε, νομίζω ότι ήσασταν ο τελευταίος άνθρωπος που τον είδε. Ήμουνα ο τελευταίος και ήμουνα ένα 2 με 3 ώρα μέσα στο γραφείο του. Έφυγα γύρω στις 8 η ώρα εγώ, αλλά ήξερα ότι είχε ραντεβού στις 9 η ώρα. Δεν ξέρω με ποιο άτομο βέβαια. Τον άκουσα στο τηλέφωνο που το λέγε. Όταν φύγατε, δηλαδή, εσείς γύρω στις 8 η ώρα, τον αφήσετε μόνο του εδώ? Ναι, δεν έφευγε μόνος του. Πάντα έφευγε με παρέα, γιατί είναι σκοτεινά εδώ πέρα. Γιατί. Αλλά εγώ το είπα, φεύγω και μου λέει, καλά, φύγε, θα έρθει άλλο άτομο που έχω ραντεβού και θα φύγω. Άρα λοιπόν δεν θα έμενε μόνος του από ό,τι? Όχι, όχι. Κύριε Στέλιο, μήπως παρατηρήσατε αν είχε χρήματα μαζί του ο κύριος Ζώτος την ώρα που φύγατε? Δηλαδή στο γραφείο, όταν ήταν εδώ στην εταιρεία, είχε χρήματα μαζί του, είδατε? 15 εκατομμύρια. Ρευστό. Ρευστό πακετάκι. Τα σκοτάδια όμως πληθαίνουν και τα ερωτηματικά μεγαλώνουν και αυξάνονται. Και είχα τα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Ένας άνθρωπος επιχειρηματίας, οικογενειάρχης, με δύο παιδιά, με μια εταιρεία που έχει στήσει ο ίδιος, δεν εμφανίζεται να έχει εμφανείς λόγους να θέλει να εξαφανιστεί. Οι εμφανείς λόγοι όμως είναι κάτι που σε εμάς μπορεί να μην είναι προφανής. Δηλαδή, γιατί εκείνος ο άνθρωπος φαίνεται να είναι πολύ ιδιωτικός, να μην αφήνει κανέναν να ξέρει τι γίνεται. Ναι. Ίσως επειδή τους αγαπά πολύ, ίσως επειδή, όπως λέει και η αδελφή του, δεν ήθελε να τους στεναχωρήσει. Φαντάζομαι λοιπόν ότι και να συνέβαινε σε αυτόν τον άνθρωπο, ήταν κάτι πολύ αποκλειστικά δικό του. Για μένα είχε σημασία αυτό που υπόθηκε και πριν, ότι το συγκεκριμένο βράδυ, όχι μόνο δεν αναζητά κάποιον σύντροφο να τον συντροφεύσει τη νύχτα, αλλά ίσα φαίνεται να επιδιώκει κατ' εμένα να μείνει μόνος του. Mm. Και ταυτόχρονα με το όπλο που δεν το παίρνει μαζί του, και αυτό κάτι λέει, έχω μια αίσθηση ότι αυτός ο άνθρωπος, ό,τι και να αντιμετώπιζε, μάλλον η εξαφάνισή του, εάν δεν είναι κλιματική ενέργεια, μάλλον είναι ένας τρόπος προστασίας των δικών του και κάποιων ανθρώπων γύρω του, mm-hmm, που φαίνεται να έχει μια πίεση και να διαλέγει αυτόν τον δρόμο. Είναι και εγώ κάνω τον detective, αλλά απλώς βλέπω έναν άνθρωπο ο οποίος παίρνει μετά ασφαλείας, δηλαδή θέλει κάποιον δίπλα του. Και ξαφνικά κάνει εκείνη τη μέρα κάτι πολύ ασυνήθιστο και πολύ συγκεκριμένο όμως. Θέλει να μείνει μόνος του.
Αυτό λέτε ότι μπορεί να έχει γίνει για να προστατεύσει τους δικούς του ανθρώπους. Φαντάζομαι ότι αν δηλαδή δεν υπάρχει κάποιος που να τον έχει ήδη απαγάγει, φαντάζομαι ότι η δική του φυγή δεν μπορεί να εξηγηθεί κατά εμένα κατά άλλο τρόπο, εκτός από αν υπάρχει κάποια πίεση από κάπου και το κάνει για να προστατευτούν οι δικοί του. Δηλαδή, εξαφανιζόμενος εκείνος, ίσως να πιστεύει ότι βγάζει. Εάν είναι εκούσια η εξαφάνιση. Ακριβώς. Μάλιστα. Να ακούσουμε ένα τηλεφώνημα όμως, το πρώτο μας τηλεφώνημα. Από έναν άνθρωπο που γνωρίζει τον κύριο Πέτρο Ζώτο και έχει να μας αποκαλύψει ένα περιστατικό που έζησε ο ίδιος. Καλησπέρα, κύριε Ζώτο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Χαίρετε. Καλησπέρα, κύριε Κωστά. Καλησπέρα σας. Μία εβδομάδα περίπου, γύρω στις 8 μέρες. Πριν την εξαφάνιση του κ. Ζώτου. Πριν την εξαφάνιση του κ. Ζώτου. Ναι. Είχα πάρει γιατί. Αν θέλετε, χαμηλώστε την τηλεόρασή σας, γιατί γίνεται ένας μικροφωνισμός ο οποίος σπάει αυτιά αυτή την ώρα. Ναι. Είμαι εργολάβος οικοδομών. Μάλιστα. Και είχα πάει στον κ. Ζώτου γιατί έπαιρνα υλικά από εκεί. Ναι. Έφτιανα μια δουλειά τότε στον Αγίο Στέφανο. Ναι. Και είχα πάει. Συγκεκριμένα είχα πάει να δώσω να πληρώσω κάτι υλικά που μου είχε φέρει και για να παραγγείλω και κάποια άλλα υλικά. Μάλιστα. Εκείνη την ημέρα είχαν έρθει δύο τύποι. Οπότε με τον κύριο Ζώτο λογομαχούσανε, να το πήγα εγώ. Για οικονομικούς λόγους. Για τους λόγους οικονομικής αντιλόγης, όπως μάλιστα. Φαίνεται. Ακούσατε να τον απειλούν κιόλας. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Τον μάλιστα ο ένας, ο ψηλός, ήταν ένας ψηλός, ένα τεντερέκι που λέμε. Ναι. Εγώ του λέει θα σε θάψω, θα σε ισοπεδώσω, του λέει ο ένας. Μάλιστα. Και σύντομα. Και τραβιέται και πάει να φύγει. Και μάλιστα ο κύριος Ζώτος του λέει το αλλονού, του λέει τι μου λέει αυτός, του λέει. Λέει, τι θέλετε να παραστήσετε, του λέει, τι θέλετε, σας έστειλε εδώ πέρα. Και μάλιστα του λέει ο άλλος, κάνε αυτό που πρέπει, του λέει, και δεν σε πειράζει, του λέει, ο άλλος. Μάλιστα. Τον απειλούσαν δηλαδή. Και μάλιστα φεύγοντας εγώ, μιλάω με τον κύριο Ζώτο και του λέω, ήρθαν οι πουλάνε για τσαμπουκά. Έτσι ακριβώς, πουλάνε τσαμπουκά, του λέω. Τους έστειλε, λέω, για πουλήσει τσαμπουκά, τους έχω τα ρεμάλια της κοινωνίας, του λέω, έτσι ακριβώς, πληρώνονται για να πουλάνε τσαμπουκά. Και να τσακίζουν πόδια. Μάλιστα. Τον είχαν απειλήσει δηλαδή μια εβδομάδα πριν την εξαφάνιση. Γύρω στις 7 μέρες, μια εβδομάδα πριν την εξαφάνιση που είδα και εγώ στο Sky, θυμάμαι, ναι. Στις ειδήσεις, ναι. Την εξαφάνισή του. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί εγώ στο γραφείο του κ. Ζώτη στο Ιδημάτρα πήγε αντικάθολο το τηλεφωνό μου, το έχω δώσει το συνεργάτες του. Ναι. Και να πάρω ένα τηλέφωνο να μιλήσουμε. Βεβαίως. Θα σας πάρουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ, μας πήρατε. Παρακαλώ. Γεια σας. Να λοιπόν, ένα γεγονός επίσης που δείχνει κάποια πράγματα. Να ακούσουμε ακόμα ένα τηλεφώνημα. Παρακαλώ, ορίστε. Παρακαλώ, ορίστε. Ναι, σε μένα μιλάτε. Μάλιστα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Κοιτάξτε, πριν 4 εβδομάδες, ημέρα Παρασκευή, ναι. Είχα κατέβει στο καζίνο Λουτραγίου, ναι. Και περιμένοντας γύρω στις 3,5 ώρα στην ρεσεψιόν, νύχτα, τους δικούς μου ανθρώπους, είδα τον κύριο Ζώτο με άλλα δύο άτομα. Αρκετά εύσωμα, βγαίνοντας στη ρεσεψιόν, γύρισε ο ένας από τους δύο και λέει «Πέτρο, θέλεις να σου πάρω καραμέλες?» Και γυρίζει ο κύριος Ζώτος και του λέει «Ναι, πάρε να γλυκαθούμε, μια και χάσαμε σήμερα 700». Αυτό έγινε πότε, πριν από ένα μήνα. 4 εβδομάδες, ημέρα Παρασκευή. Εσείς τον κύριο Ζώτο τον γνωρίζετε? Προσωπικά όχι. Όχι. Απλά η εικόνα του σας θυμίζει το πρόσωπο. Η εικόνα του πάρα πολύ και δεν είμαι 100% σίγουρη. Ναι. Μπορείτε να το ερευνήσετε αυτό παίρνοντας τηλέφωνο. Βγάζουν κάποιες κάρτες εκεί. Ναι, βεβαίως. Έτσι, για να μπουν στο καζίνο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μας πήρατε. Παρακαλώ. Να είστε καλά. Γεια σας. Και πρέπει να σας πω ότι πριν από λίγο μας πήρε τηλέφωνο ένας άνθρωπος που γνωρίζει τον κύριο Ζώτο. Και μας είπε μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα πληροφορία. Ότι τον είδε πριν από ένα μήνα να συναλλάσσεται επαγγελματικά εδώ στην Αθήνα. Να ακούσουμε όμως ακόμη μια γραμμή. Καλησπέρα σας. Παρακαλώ, ορίστε. Παρακαλώ. Ναι. Ναι, ορίστε. Ναι, παρακαλώ, σήμερα στο Μονομελές Πειραιώς, στα ασφαλιστικά μέτρα, είδα τον κύριο Ζώτο. Όπως είναι ακριβώς τη φωτογραφία, με το σιέλ που κάμισο, ναι. Στο Μονομελές Πειραιώς. Σήμερα το πρωί, 9.30 ώρα, διέρχησε μία δίκη μέχρι τις 11 ακριβώς. Για ποιο λόγο? Και είναι ασφαλιστικά μέτρα κάποια επιχείρηση για πολλά λεφτά με την τράπεζα Batley. Batley, πώς προφέρεται. Μάλιστα, για αυτή την τράπεζα. Μάλιστα. Αν έχει σχέση με αυτή την τράπεζα.
Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ, γεια σας. Γεια σας. Ξέρετε αν έχει σχέση με την Barclays, στην τράπεζα? Σίγουρα όχι. Όχι, σίγουρα όχι. Σίγουρα. Μάλιστα. Έλεγα λοιπόν λίγο πριν ότι πήραμε ένα τηλέφωνο από έναν κύριο, ο οποίος γνωρίζει τον κύριο Ζώτο και μας είπε κάτι πολύ ενδιαφέρον. Ότι τον είδε στην Λεωφόρο Καβάλας, σε ένα κατάστημα που έχουν οικοδομικά υλικά, έχουν φορτηγά, διαπραγματευόταν την αγορά ενός φορτηγού και μάλιστα μας είπε ότι τον είδε, τον γνωρίζω, κρατούσε και ένα τηλέφωνο Έριξον στα χέρια του. Ρώτησα τους συγγενείς του και μου είπανε ναι, ότι έχει Έριξον τηλέφωνο ο κύριος Πέτρος Ζώτος και να υπολογίσουμε ότι έχει εξαφανιστεί από τις αρχές του Μάρτη, τα μέσα του Μάρτη περίπου ο Ζώτος. Οπότε αν τον είδε στις 15 Απριλίου είναι ένα μήνα την εξαφάνισή του. Όλα ελέγχονται, όλα διασταυρώνονται. Μέσα από τους ανθρώπους οι οποίοι μας βοηθάνε αυτή τη στιγμή πάρα πολύ είναι και η σύζυγος του κυρίου Ζώτου, η οποία βεβαίως και καλά κάνει, θα έλεγα. Δεν ήθελε να εμφανιστεί, γιατί υπάρχουν και δύο παιδιά που δεν θα πρέπει να δουν ίσως τη μητέρα τους ή δεν θα ήθελε την επόμενη μέρα να πάνε τα παιδιά στο σχολείο και να πούνε «Α, είδαμε τη μητέρα σου στην εκπομπή και ψάχνουν τον πατέρα σας», η οποία επίσης και αυτή ενδιαφέρεται πάρα πολύ για τον σύζυγό της και είναι εδώ πέρα κοντά μας και τη συμβουλευόμαστε συχνά. Αυτά λοιπόν για την ώρα. Πολύ δύσκολη ιστορία, πολύ σκοτεινή ιστορία. Ελέγχουμε κάποιες πληροφορίες που μας έχουν έρθει πριν από 5 λεπτά. Πολύ σημαντικές πληροφορίες. Δώστε μας λίγο χρόνο. Να κάνουμε το δεύτερο μας διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως μετά είμαστε και πάλι κοντά σας, ελπίζοντας, έχοντας να σας αναγγείλουμε κάτι πιο συγκεκριμένο. Πρέπει να αποκλείσουμε δηλαδή την περίπτωση να υπάρχει ένα τρίτο πρόσωπο στη μέση, ίσως μια ερωτική σχέση, όπου ο κύριος Ζώτος ξαφνικά αποφασίζει να την ενεργοποιήσει αυτή τη σχέση, φεύγοντας από το σπίτι του. Δεν θα άφηνε πίσω του ούτε τα παιδιά του, ούτε είχε πρόβλημα στην οικογένειά του, ούτε είχε πρόβλημα με τη γυναίκα του και κυρίως υπάρχει και εταιρεία η μεγάλη που έχει δημιουργήσει. Πρέπει λοιπόν να αποκλειστεί αυτή η περίπτωση. Πρέπει να αποκλειστεί η περίπτωση ότι ήθελε να φύγει από το σπίτι του. Μια χαρά ήταν, γιατί να φύγει. Πιστεύω πια ότι πρέπει να εντοπίσουμε την εξαφάνιση στο οικονομικό ζήτημα. Δηλαδή ότι η εξαφάνιση έχει σαν κεντρικό αίτιο το οικονομικό. Του χρωστάγανε και τον εξαφάνισαν ή χρώσταγε και εξαφανίστηκε. Αυτά είναι ζητήματα που μπορεί ίσως να δούμε στην πορεία της σημερινής εκπομπής. Πρέπει επίσης να ξεκαθαρίσω δύο πράγματα με τη βοήθεια τη δική σας, κύριε Γονιδάκη. Ακούστηκε πριν από λίγο ένα τηλεφώνημα ότι μπορεί να τον είδανε στο καζίνο. Έπαιζε ο θείος σας, ήταν άνθρωπος του τζόγου, καζίνα, χαρτιά, τέτοια πράγματα. Κύριε Χαρδαβέλα, ο Πέτρος είναι ένας άνθρωπος που λέει στις 6 το πρωί μέχρι τις 10 το βράδυ. Χαρτιά παίζει μόνο από τα χρονιά. Ούτε γενικά είναι ούτε χαρτοπέχτη. Πρέπει λοιπόν να αποκλείσουμε την περίπτωση να είναι στο καζίνο και μάλιστα να μπαινοβγαίνει με δύο τύπου δίπλα. Προσωπικά το αποκλείω, μου φαίνεται απίθανο. Είχε δικαστικές εκκρεμότητες, γιατί ακούσαμε κάποια κοπέλα να μας λέει τον είδε ή μοιάζει πάρα πολύ με έναν άνθρωπο, τον είδε στο μονομελές του Πειραιά πριν από μερικές μέρες. Για να είναι μονομελές είναι πάρα πολύ ελαφρύ το αδίκημα. Πιθανόν να είναι και κάποια κλίση, μπορεί να είναι κάποια τέτοια. Αυτό θα έλεγα. Τη μόνη περίπτωση που σχεδιζόμασταν με δικαστήριο ήταν κάποια υπέρβαρα από φορτηγά. Μάλιστα. Που πολλές φορές πηγαίνανε δικαστικός. Που είναι δικαιοδοσία του μονομελούς αυτά. Μάλιστα. Να ακούσουμε όμως ένα τηλεφώνημα που έχουμε στη γραμμή μας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Χαίρετε. Χαίρετε. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να πω εγώ απλά είναι ότι επειδή μένω στο Μαρούσι, τον Μάλιστα. βλέπω αρκετά συχνά πρωινά και κυκλοφορεί στο Μαρούσι απλώς. Ούτε κακοντυμένος, ούτε κάτι. Απλώς επειδή είναι ψηλός έτσι και κάπως γεροδεμένος και έχει πάρα πολύ έντονα μάτια, είναι ένας άνθρωπος που δεν περνάει απαρατήρητος. Και όσες φορές έχει τύχει και έχω βγει μία-δύο φορές τον έχω συναντήσει. Εκεί στο σταθμό, συνδυασμό. Ναι. Τίποτα άλλο. Κυκλοφορεί σε καλή κατάσταση. Ναι, σε έρχεται επίσης μια φυσιολογική κατάσταση. Ναι. Είναι ένας φυσιολογικός άνθρωπος. Δεν εμφανίζει να έχει πρόβλημα. Σας θυμίζει πάρα πολύ η φωτογραφία αυτή τον άνθρωπο που βλέπετε εσείς. Ναι, πάρα πολύ. Μάλιστα. Στο Μαρούσι, μου είπατε. Μαρούσι, ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τίποτα. Καλό σας βράδυ και καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια. Να πάμε τώρα στη Θεσσαλονίκη. Έχουμε ένα τηλεφώνημα από Θεσσαλονίκη. Να το ακούσουμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Χαίρετε. Λέγομαι Γιώργος Ηλιάδης. Ναι, κύριε Ηλιάδη. Μένω στη Θεσσαλονίκη, προσωρινά βέβαια αυτή τη στιγμή έτυχε να βλέπω την εκπομπή σας. Κατά κανόνα μένω στη Χαλκιδική, στο Καλαμίτσι. Μάλιστα. 13 Τετάρτου, μαζί με γνωστό επιχειρηματία της Θεσσαλονίκης, επισκέφτημεν το Όρος. Ναι. Τόσο επιπλοίου στο Γοργοϊπίκος που μας πήγε στη Δάφνη, όσο και στη συνέχεια στο μαγαζί φίλου εστιατόρα στις Καριές υπάρχουν δύο εστιατόρια, το Άθος
και ο Ίων. Μάλιστα. Στον Ίωνα λοιπόν κάποια στιγμή είδα το συγκεκριμένο άτομο και μάλιστα όχι με τόσα γένεια όσο δείχνετε εσείς στην τηλεόραση. Ναι. Με αρκετά περισσότερα. Ναι. Τώρα που τον βλέπω στην οθόνη, ναι, θα δεχόμουν να με κόψουν το κεφάλι ότι είναι αυτό το παλικάρι. Μάλιστα. Μιλήσατε μαζί του? Μίλησα μαζί του γιατί ήταν την επόμενη μέρα το πρωί με κάθισε εγώ με τον Ίωνα που έχει το εστιατόριο, είμαι φίλος πάρα πολλά χρόνια γιατί ήταν η εκατοστή φορά που έμπαινα στο Όρος από τα 17 μου και μετά. Ναι. Με παρακάλεσε να τον κάνω ένα ναι σγάλα μέτριο, το έκανα εγώ, ο Ίωνας ακόμη δεν είχε κατέβει. Και εν συνεχεία, επειδή ήμασταν οι δυο μας μέσα στο μαγαζί, το ρώτησα αν είναι προσκυνητής, αν έχει έρθει άλλες φορές, τα σχετικά που κάνουμε στο Όρος. Μάλιστα. Με είπε όχι, δεν είμαι προσκυνητής, πρώτη φορά μπαίνω στο Όρος. Ναι. Επί το λόγο ότι έχω μάθει ότι γίνονται πολλά έργα και πολλές αναπαλαιώσεις μονών, ναι, και είναι αυτό που με ενδιαφέρει. Μάλιστα. Για επαγγελματικούς λόγους δηλαδή θα πήγαινε. Φαντάζομαι τούτο εννοούσε. Μάλιστα. Το ρώτησα αν είναι παντρεμένος, μου είπε ναι. Δεν ρώτησε για παιδιά. Το όνομά του σας το είπε? Ναι, μου είπε ότι το λένε Πέτρο. Μάλιστα. Το δε ίδιο βράδυ κάποια στιγμή ναύλωσε ένα αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο του οποίου ναύλωσε είναι κάποιο Γιάννη που έχει λίγο πιο κάτω από αυτό το μαγαζί ψαρικά και κατεψυγμένα πράγματα για, ναι, τις καριές. Για να πάει πού με το αυτοκίνητο? Παρακαλώ. Για να πάει πού με το αυτοκίνητο, ξέρετε? Σε κάποιες μονές. Σε κάποιες μονές. Ναι, και εγώ άλλωστε καθόμουν εκεί σε όλο το πενθήμερο που έμεινα και ναύλωνα αυτοκίνητο μαζί με το φίλο μου επιχειρηματία που ήμασταν εκεί και προσκυνηματικά πηγαίναμε στις μονές με ναυλωμένο αυτοκίνητο. Μάλιστα. Κάναμε το προσκυνημά μας και επιστρέφαμε στη βάση. Σας είπε τι δουλειά κάνει ο άνθρωπος? Ναι, μου είπε ότι έχει μια πολύ καλή επιχείρηση, ναι, αλλά έχει και πολλές δυσκολίες. Μάλιστα. Και θα ήθελε να δει αν μπορεί να αναλάβει κάποιο από αυτά τα έργα του Όρους σε αναπαλαιώσεις και έτσι. Μάλιστα. Ναύλωσε το αυτοκίνητο του κυρίου Γιάννη. Είδα ότι πέρασε από μπροστά μου. Το ίδιο βράδυ, εγώ, επειδή καταπιάνομαι και με αυτά, είχα κάνει, επειδή ήταν και περίοδος τέτοια, αλάδωτα μακαρόνια με σάλτσα μανιτάρια, κονκασέ ντομάτα και διάφορα. Ήρθε, έφαγε, με ευχαρίστησε γιατί ήταν, λέει, πολύ νόστιμα. Αλλά πού έμεινε εκείνο το βράδυ, αν πήγε στην Κοτλουμουσίου, τη μονή που παράγεται των καριών σε 3-4 λεπτά απόσταση. Ή αν πήγε σε κάποιο κελί των καριών, δεν μπορώ να το ξέρω. Την επόμενη μέρα όμως το πρωί, ναι, τον ξαναείδα τον άνθρωπο στην πλατεία των καριών αναμένοντας το λεωφορείο που φεύγει γύρω στις 11. Για πού? Για Δάφνη πάντα. Για Δάφνη. Πότε γίνανε αυτά, κύριε Ηλιάδη? Σας είπα, εγώ μπήκα στο Όρος την πρωία της 13 Τετάρτου, έχω το διαμονητήριο, ναι, μπροστά μου, ναι, και πρέπει να βγει, όχι πρέπει να βγει, είναι βέβαιο ότι βγήκα, στις 17 του μηνός. Σε αυτό το διάστημα έγινε δηλαδή. Σε αυτό το διάστημα έγινε. Μάλιστα. Όπως τον βλέπω, όπως τον είδα και τον ξαναείδα στην οθόνη σας και γι' αυτό μετά από τόση ώρα παρέλευση εκπομπή, συγγνώμη για τα λόγια, δεν είναι λιγότερη η δική μου συγκίνηση, δεν. Ναι. Τώρα, όπως τον βλέπω στην οθόνη, τα γένια του θα έλεγα ότι είναι υπερτριπλάσια όσων δείχνει, ναι, η οθόνη. Έχετε να μας αφήσετε το τηλέφωνο του γραφείου που νοίγει στα αυτοκίνητα αυτά? Είναι, δεν το έχω το τηλέφωνο, αλλά μπορώ αύριο το πρωί να σας πάρω σίγουρα, να σας δώσω και του Γιάννη το τηλέφωνο και του Ίωνα. Σας είπα, είμαι στη Θεσσαλονίκη, ενώ δεν μένω εδώ. Ναι. Είμαι στο σπίτι μου το αστικό, ενώ, ναι, κατά κανόνα από 35 ετών, ναι, παλικάρι, μένω μόνιμα στη Χαλκιδική απέναντι από το Όρος. Εντάξει, θα επικοινωνήσουμε λοιπόν αύριο το πρωί. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μας πήρατε. Θα σας πάρω εγώ, κύριε Χαρδαβέλα, μην ανησυχείτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Χίλια καλά. Ενδιαφέρουσες πληροφορίες αυτές που πρέπει βεβαίως να ελεγχθούν. Είχε καμία σχέση, δηλαδή, ο κύριος Ηλιάδης δεν μας λέει για έναν άνθρωπο ο οποίος πάει να κλεισίσει στο Άγιον Όρος, αυτό να το ξεκαθαρίσουμε, λέει για έναν επαγγελματία
ο οποίος πάει εκεί για να βρει κάποιες δουλειές. Να κλείσει ίσως κάποιες δουλειές ενδιαφερόμενος, πιθανότατα από αυτά που έχει μάθει από τον χώρο του, ότι κάποια μοναστήρια χρειάζονταν επαλαίως, θα γίνουν κάποιες εργασίες εκεί πέρα οικοδομικής φύσης και έχει πάει εκεί. Είχατε ακούσει κάτι τέτοιο, είχατε. Αν όντως ήταν ο Πέτρος, πρέπει να το πει για δικαιολογία. Και νομίζω ότι στο μυαλό είναι ότι έχει κάποιους συνεργάτες που του προμηθεύουν λάδια συγκεκριμένα, οι οποίοι πήγαιναν αρκετά συχνά στο Άγιο Όρος. Μάλιστα. Και του λέγανε συχνά να πάνε μαζί, να πήγαινε εκείνο, στην ωραία εμπειρία, τέτοια πράγματα. Και μου λέει ότι μέχρι χαριτολογώντας κανένα μέρα, όποτε είχε πολλά νεύρα, τα πάω στο Άγιο Όρος να ηρεμήσω λίγο. Μάλιστα. Να πάμε τώρα πάνω στο σπίτι της Πετρούπολης, όπου εκεί παρέστηκε η Μαρία Γιαχνάκη. Κάτι έχει να μας πει και από την πλευρά της οικογένειας του κυρίου Πέτρου. Ναι, Μαρία, σε ακούμε. Και βεβαίως, αφού ακούνε όλοι με μεγάλη γωνία και αυτό το τηλεφώνημα, υπάρχουν κάποια στοιχεία που ακούσαν προηγουμένως να τους θυμίσουν τον Πέτρο. Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι, από ό,τι μου είπαν οι άνθρωποι εδώ, πριν καιρό, περίπου ένα χρόνο πριν, είχε πει ο Πέτρος ότι ήθελε να πάει στο Άγιον Όρος και μάλιστα συγκεκριμένα μαζί με τον πεθερό του, επειδή έχει κάποια ιδιαίτερη σχέση με τη θρησκεία ο πεθερός του. Όμως, εκτός από αυτό, ακούσατε και κάτι προηγουμένως στο τηλεφώνημα που σας θύμιζε τον Πέτρο. Ποιο ήταν αυτό? Ο Πέτρος έπινε όντως τον καφέ που είπα στο τηλεφώνημα. Δηλαδή, ναι, καφέ μεγάλο. Ναι, καφέ μεγάλα μέτρια. Και εσείς είπατε ότι είχατε μία συζήτηση με τον Πέτρο πριν καιρό για το Άγιον Όρος. Τι ακριβώς είχατε συζητήσει? Ναι, εκεί που κάπου τσαντιζόταν, ξέρω εγώ, θα φύγω, θα πάω στο Άγιον Όρος να ηρεμήσω. Λέω κι εγώ μαζί σου έτσι. Μάλιστα. Εσείς κάνατε κάποιες έρευνες προς τα εκεί? Όχι, εγώ προσωπικά, αλλά το συζήτησα. Και γίνουν έρευνες. Ναι. Λέω, ρε παιδιά, μήπως έχει κάνει αυτή την κίνηση να πάει εκεί. Εσείς που τον ξέρετε καλά, πόσο πιθανό το θεωρείτε αυτό να έχει πάει εκεί? Όχι και απίθανο. Μπορεί, ναι. Μπορεί να έχει. Πάντως να ξεκαθαρίσουμε και πάλι, Μαρία, και φίλοι και φίλες τηλεθεατές και τηλεθεάτρες, ότι δεν μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος πάει για να κλεισί στο μοναστήρι. Έτσι. Είναι ξεκάθαρο το τηλεφώνημα του κ. Βιλιάδη ότι έχει πάει εκεί πέρα και αναζητάει να δει αν κάποια μοναστήρια χρειάζονται επαλαίωση, κάποιες οικοδομικές εργασίες, είναι στο χώρο της δουλειάς του. Mm-hmm. Πιθανόν να έχει και μια πληροφόρηση από τους φίλους που ήταν εκεί πέρα στην περιοχή και πήγε ο άνθρωπος για να κλείσει κάποιες δουλειές. Εν πάση περιπτώσει, αύριο το πρωί εμείς θα σας δώσουμε το τηλέφωνο του κυρίου Ηλιάδη. Μάλιστα. Και θα μας πει και αύριο το πρωί ο κ. Ηλιάδης το γραφείο όπου νίκιασε τα αυτοκίνητα αυτά που περιφερότανε, να δούμε εκεί αν έχουν στοιχεία και είναι το πρόσωπο το συγκεκριμένο ο κύριος. Γιατί του ότι λέγεται Πέτρος, αλλά δεν θυμάται αν του είπε το επίθετό του. Φαντάζομαι ότι στο γραφείο αυτό τον είχε το δίπλωμα μαζί του, είχε άδειες και τέτοια. Το δίπλωμα το είχε το και αφήσει μέσα στο αμάξι του. Είχε ταυτότητα μαζί του. Είχε ταυτότητα. Μάλιστα. Λοιπόν, θα προχωρήσουμε αύριο το πρωί και προς αυτήν την κατεύθυνση να δούμε αν εκεί πέρα στην περιοχή της Χαλκιδικής και του Αγίου Όρους μπορούμε να εντοπίσουμε τα ίχνη του. Και αμέσως τώρα να περάσουμε στην κρίσιμη ημέρα. Μιλάμε τώρα πλέον για τον Μάρτιο. Μάρτιο πριν από δύο μήνες περίπου, Μάρτιο του 97, εκείνο το κρίσιμο βράδυ, όπου ο Πέτρος χάνεται. Και χάνεται πώς? Μέσα από το γραφείο του. Πηγαίνει και κατά τις 7.30, μιλάει με τη γυναίκα του. Της λέει ότι πάω να δω μήπως μου κλέβουν πετρέλαιο κάποιοι. Να τους παρακολουθήσω, να τους πιάσω άμα είναι. Πάει εκεί πέρα, κάποιοι λένε ότι είχε 15 εκατομμύρια μαζί του. Θα συναντήσει κάποιον άνθρωπο μέσα στο γραφείο του, που θα καθίσει μαζί του για λίγη ώρα και θα φύγει, θα μείνει μόνος στο τέλος. Και από εκεί και πέρα ούτε φωνή, ούτε ακρόαση. Τον παίρνουν τηλέφωνο, στα κινητά, παντού, παντού, δεν μπορούν να βρουν τίποτα. Λες και τον κατάπιε η γη εκείνο το βράδυ, εκείνη τη νύχτα. Εκείνη την μυστηριώδη νύχτα, όπου όλα πρέπει να γίνανε μεταξύ 8 με 10 το βράδυ. Πάμε λοιπόν σε εκείνη την ημέρα της εξαφάνισης του κυρίου Πέτρου Ζώτου. Εξαφανίστηκε στις 12.30 του. Ήταν βράδυ, η τελευταία επικοινωνία που είχα μαζί του ήταν 8 η ώρα. Μάλιστα. Περίπου το βράδυ, 8 παρά 10. Πώς ήταν εκείνη τη μέρα, Άφη? Ήταν μια συνηθισμένη κατάσταση. Δεν άλλαζε σε τίποτα ο χαρακτήρας του. Ήρθε το μεσημέρι, έφαγε, μίλησε με τα παιδιά. Μια συνηθισμένη και οικογενειακή κατάσταση. Τίποτα περισσότερο ή τίποτα που να έδειχνε ότι έπρεπε να ανησυχήσω για το χαρακτήρα του, για τη συμπεριφορά του. Και ο ίδιος δεν είχε αφήσει να εννοηθεί ότι κάτι συμβαίνει. Τίποτα, κανένα πρόβλημα, τίποτα. Οπότε... Γι' αυτό κιόλας ανησυχούμε τώρα και λέμε ότι κάτι πρέπει να συμβαίνει. Άρα. Κάτι κακό πρέπει να συμβαίνει.
8 παρα 10 που με πήρε τηλέφωνο, μου είπε ότι έχει αφήσει το αυτοκίνητο κάτω από το σπίτι που βγήκα έξω, κοίταξε ότι όντως ήταν το αυτοκίνητο, αλλά ήταν μια συνηθισμένη κίνηση. Το άφηνε κατά καιρούς, ερχόταν στις εγκαταστάσεις, έπαιρνε κάποιο άλλο αυτοκίνητο και στην πορεία την επόμενη μέρα το πρωί έπαιρνε το αυτοκίνητο το επαγγελματικό και πήγαινε να δουλέψει. Μου είπε επίσης ότι έρχεται να. Επειδή έχει κάποιες υποψίες ότι παίρνουν πετρέλαιο από τις δεξαμενές μας, επειδή τροφοδοτούμε τις νταλίκες μας, θα έρθει να ελέγξει την κατάσταση, ότι υπάρχει κάποιος που του κλέβει πετρέλαιο. Μου είπε ότι αυτή τη στιγμή είμαι κρυμμένος πίσω από κάποιους αμόλοφους, γιατί το κατάλαβα αυτό, μιλάει για το κινητό το τηλέφωνο. Εάν κάποιος έρθει στο σπίτι και δει το αυτοκίνητο, εννοείται ότι εγώ είμαι στο σπίτι. Εσύ όμως δεν θα με δώσεις να μιλήσω με κανέναν. Έφη σου είπε αν είναι μόνος του ή αν είναι με κάποιον άλλον. Μου είπε ότι είναι μόνος του, ναι. Δεν μου ανέφερε ότι είναι με κάποιον άλλον. Αλλά αυτό που με ανησυχεί είναι ότι ποιος τον πήρε από το σπίτι και τον μετέφερε και τον πήγε στις εγκαταστάσεις. Γιατί μόνος του με τα πόδια είναι αδύνατο να έχει έρθει. Είναι κάποια μεγάλη απόσταση. Οι ώρες εξαφάνισης είναι από τις 8 μέχρι τις 9 το βράδυ. Μάλιστα. Από εκεί και έπειτα δεν είχα εγώ καμία επικοινωνία με τον Πέτρο. Όπως και πολλοί συνάδελφοί του, πολλοί συνεργάτες του. Προσπάθησα να τον βρω στο τηλέφωνο, το κινητό ήταν κλειστό. Τη μέρα της εξαφάνισης μιλήσαμε μαζί στο τηλέφωνο περίπου στις 7.30 ώρα το βράδυ. 7.30 ώρα το βράδυ. Και τι ώρα εξαφανίστηκε? Εγώ προσπάθησα περίπου να ξαναεπικοινωνήσω μαζί του περίπου στις 8 η ώρα, 8 παρατέταρτο αν θυμάμαι καλά. Mm-hmm. Δεν μπόρεσα να τον βρω ούτε στο κινητό του τηλέφωνο, ούτε στα τηλέφωνα των γραφείων του. Και πήρα ένα τηλέφωνο σπίτι του να ρωτήσω τι, αν είναι σπίτι, γιατί ήθελα να τον ρωτήσω κάτι. Τον είχατε βρει δηλαδή στην εταιρεία? Στην εταιρεία. Συγκεκριμένα ήταν στο γραφείο του και τον πήρα τηλέφωνο στο κινητό του τηλέφωνο. Στο κινητό του. Σας είπα, ήταν μόνος του, την ώρα που σας μίλησε, μήπως ακούσατε κάποιον άλλο δίπλα του? Είχε κόσμο. Είχε κόσμο. Είχε κόσμο. Δεν είχαν δηλαδή φύγει ακόμα οι άνθρωποι από την εταιρεία, έτσι δεν είναι? Ήταν υπάλληλοι, ήταν συνεργάτες, τι ήταν, τίποτα εκεί, δεν ξέρετε? Δεν μπορώ να πω αν είχαν φύγει υπάλληλοι της εταιρείας ή όχι. Μπορεί να ήταν κάποιος άλλος που είτε είχαν συναλλαγές ή μπορεί να συζητάγανε και να είχαν ξεχαστεί μέχρι τέτοια ώρα. Και Βασίλη, εκεί γύρω στις 7.30 που μιλήσατε, σας μιλήσει φυσιολογικά? Ναι, κανονικά. Ήταν περίπου 7 και 4 από ό,τι θυμάμαι, τώρα μια ώρα πίσω δεν έχει σημασία. Είχα επισκεφθεί να πάω για να είχαμε μια οικονομική συναλλαγή για να εισπράξω κάποια ασφάλιστρα. Είχαμε ένα κοινό φίλο εκεί, τον κύριο Καραντάνη, το Στέλιο. Θυμάμαι, κάτσαμε, τη συζητήσαμε, ήταν λίγο στεναχωρημένος και μάλιστα εγώ έτσι, επειδή κάνουμε και λίγο χιούμορ, του βρήκα κάποιες λύσεις να ξεπεράσει προς στιγμή τη στεναχώρια του. Χαμογέλασε, μου λέει περιμένω κάποια χρήματα να μου φέρουν τώρα. Καλά έκανες, λέει, μα ανακούφισες, αλλά ήταν ευδιάθετος. Δηλαδή δεν τον είδα να φτάσει σε σημείο απόγνωσης. Και μπορώ να πω, ήταν προβληματισμένος, αλλά όχι στο βαθμό που θα μπορούσε, δηλαδή μετά από 1,5-2 ώρες να εξαφανιστεί ένας άνθρωπος. Όχι. Και τον άφησα με τον κύριο Καραντάνη, αυτόν τον φίλο, τον κοινό, ποιος και αυτός φαντάζομαι συνεργάτης του θα ήταν, και έφυγα. Υπήρξε, λέει, ένας φίλος του, συνεργάτης, δεν ξέρω και καλά τους ανθρώπους, ο οποίος του είπε να φύγουμε, μάλιστα συγκεκριμένα γιατί τον φώναξε εδώ στο σπίτι και του έκαναν κάποιες ερωτήσεις. Μου είπε ότι, του είπα, έλεγε, Πέτρο, πια πάει πολύ, κάθε βράδυ 10 ή 10 η ώρα να σε περιμένω, άντε να φύγουμε πιο μπροστά. Του λέει, εκείνος, φύγε εσύ και θα φύγω εγώ αργότερα. Και είπε ότι έφυγε, ό,τι μου πες σας λέω, και τον άφησε, λέει, και πρέπει να γύρισε σπίτι του. Και από εκεί πέρα υποτίθεται ότι γύρισε σπίτι, τότε άφησε το αυτοκίνητο και δεν ξαναγύρισε στην εταιρεία. Αποκλείεται, δεν γύρισε στην εταιρεία. Δεν γύρισε, όχι. Δεν έκανε ούτε ένα πόντο χωρίς τα μάξη. Να σας πω κάτι συγκεκριμένο, που δεν το αναφέραν οι άλλοι. Αν καμιά φορά, επειδή είχε το κακό ιδίωμα, να δίνει τα αυτοκίνητά του σε όλους και σε όλα, να τύχει. Να είχε 30 αμάξια και να μην είχε αυτοκίνητο να κάνει τη δουλειά του.
Μία μέρα για να κάνει μία απόσταση 50-500 μέτρα, πήρε το μηχάνημά του, πώς το λένε αυτό, με την εσκαφέα, πώς το λένε, κάτι τέτοιο. Δηλαδή, αυτό που σηκώνει τα υλικά. Για να πάει 500 μέτρα, να μην περπατήσει. Είναι δυνατόν να έφυγε από την προσκάτη του σπιτιού του να πάει στην εταιρεία με τα πόδια, που θα είναι. Ένα χιλιόμετρο είναι, 800 μέτρα είναι. Δεν συνήθιζε δηλαδή να μετακινείται χωρίς αυτοκίνητο. Σας το λέω εγώ υπεύθυνα. Ποτέ, ποτέ, από μικρό παιδί. Δεν είχε μάθει να περπατάει. Δεν είναι δυνατόν να γύρισε με τα πόδια στην εταιρεία. Ήτανε νύχτα, κράταγε πολλά χρήματα στην τσάντα του. Δεν πήγαινε ποτέ. Πεζός. Ποτέ, ποτέ, ποτέ. Λοιπόν, η δική μας είναι, και θα είναι γεγονός, ότι τον περίμενε στα 20 μέτρα κάποιο αυτοκίνητο, που θα έκανε καμιά νέα εντύπωση αν έμπαινε σε κάποιο άλλο αυτοκίνητο, να τον πάει όπου. Το δικό μου σκεπτικό. Κάπου τον πήγε. Κανείς δεν ξέρει. Τι παίχτηκε αυτή την ώρα. Άρα λοιπόν. Μια φορά στην εταιρεία δεν γύρισε. Αυτό οπωσδήποτε. Εσύ πιστεύω ότι δεν γύρισε. Δεν γύρισε, δεν γύρισε. Δεν υπήρχε ένα σημάδι που να δείχνει ότι κάτι θα συμβεί. Ας πούμε και την ημέρα που χάθηκε, τα πάντα ήταν τακτοποιημένα στην εντέλεια. Τα χαρτιά του, τα αμάξια παρκαρισμένα στο σπίτι, η εταιρεία κλειδωμένη. Δηλαδή, αν πήγαινε από στην εταιρεία και δεν τον έβρισκε εκεί πέρα, θα λέγαω ότι ξέχασε, ξέρω, άρχισε να ξυπνήσει για παράδειγμα. Δεν θα πήγαινε στο μυαλό μου ότι πάει κάτι άσχημα. Δεν υπήρχε κάποιο στοιχείο κάτι. Αν δεχτούμε αυτό που μας είπαν και οι προηγούμενοι, ότι είχε τηλεφωνήσει τη γυναίκα του και της είπε ότι έχω μια υπόνοια ότι κάποιοι μου κλέβουν πετρέλαιο και πάω να το ελέγξω αυτό. Ήταν κάτι που αν πραγματικά αυτή η υπόνοια ισχύει, θα στο έλεγε σε ένα σε κάποιον του συνεργάτη του. Καταρχήν θα το ήξερα. Θα το ήξερα. Και επειδή είναι τόσο πανέξυπνο και ξέρει καλά αυτή τη δουλειά, δεν θα χρειαζόταν να κάτσει να περιμένει για να δει αν του κλέβουν πετρέλαιο. Θα πήγαινε ψυχρά και θα έλεγε: εσύ μου κλέβει πετρέλαιο. Δεν υπήρχε λόγο να κάτσει να παρακολουθήσει. Άρα λοιπόν. Και αυτό... μετά είναι μια αστεία δικαιολογία για μένα αυτό πράγμα. Που την είπε όμως τη γυναίκα του, από ό,τι λέει η ίδια, γιατί μόνο εκείνη μπορεί να ξέρει, έτσι δεν είναι. Ναι, βέβαια. Δηλαδή, τι να πω, αυτό ήταν εντελώς χαζή δικαιολογία. Καταρχήν είναι πολύ δύσκολο να κλέψει πετρέλαιο. Έτσι όπως είναι το σύστημα στην εταιρεία μέσα. Μάλιστα. Και συνέχεια είναι το τηλέφωνο το 10.30 ώρα σπίτι του λογιστή. Στο οποίο τηλεφώνημα κάποιος χειρίζεται ότι είναι ο Πέτρος, με αρκετά διαφορετική φωνή. Και λέει ότι με έχουν χτυπήσει κάπως η καλκίδα και θα γυρίσω σπίτι εκείνη το βράδυ. Και μάλιστα από ό,τι μου είπε ο λογιστής, τόνισε εκείνο το βράδυ θα γυρίσει. Βέβαια, συνέχεια ο λογιστής το ρώτησε κατά πράγματα σχετικά με τη δουλειά και τις κινήσεις της επόμενης μέρας και στις οποίες απαντούσε διφορούμενα ή λάθος. Οπότε ο λογιστής υποψιάστηκε ότι πρόκειται για λάθος άνθρωπο ή ότι είναι φάρσα ή κάτι άλλο. Του έκανε κάποιες ερωτήσεις δηλαδή για το πρόγραμμα της επόμενης μέρας για να καταλάβει αν είναι ο Πέτρος ή όχι. Σε μερικά απάντησε σωστά και σε μερικά είπε άσχετα πράγματα. Διφορούμενα. Αυτό έγινε γύρω στις 12.30 ώρα το βράδυ εκείνες τις μέρες που ξεφανίστηκε. Το κακό είναι ότι δεν εντοπίσε τη συγκεκριμένη ώρα το σπίτι του ή εμένα ή κάποιον άλλο φίλο. Αλλά ήταν ανησυχεί στο σπίτι του. Γιατί δεν το έκανε. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να καταλάβω την ψυχολογία εκείνη του ανθρώπου τη συγκεκριμένη στιγμή. Μπορεί και εγώ να τη δούσα με εκείνον τον τρόπο. Εκείνο σκέφτηκε ότι δεν είναι σωστό να ανησυχεί στο σπίτι εκείνη την ώρα. Αλλά προσωπικά είναι ένα θέση του, θα είχα αντιδράσει αμέσως. Αν δεχτούμε ότι σε αυτό το τηλεφώνημα ήταν ο Πέτρος, που από ό,τι λέτε όμως δεν πρέπει να ήταν, γιατί δεν μοιάζει και η φωνή και απάντησε και λάθος σε κάποιες ερωτήσεις. Συγκεκριμένα, ο λογιστής μου είπε ότι ήταν αλλοιωμένη φωνή. Την αλλοιωμένη φωνή. Αν δεχτούμε όμως ότι αυτός ήταν ο Πέτρος που πήρε τηλέφωνο το λογιστή. Μάλιστα. Αν του συνέβαινε κάτι τέτοιο, θα έπαιρνε το λογιστή, τη γυναίκα του, εσένα, τη μητέρα σου, ποιον πιστεύεις ότι θα έπαιρνε? Τη μητέρα μου σίγουρα όχι, γιατί είναι πολύ ευαίσθητο και πολύ αδυναμία. Μπορεί να περιμένω στο κινητό μου ή κάποιον πολύ προσωπικό του φίλο που είχε αρκετούς. Και όχι τη γυναίκα του δηλαδή, για να μην την ανησυχήσει ίσως. Αν υπάρχει κάποιος τέτοιος λόγος, φαντάζομαι πως ναι. Τελευταία θα έπαιρνε τη γυναίκα του και την αδερφή του. Ήρθα στις εγκαταστάσεις στις 9:25, τις είδα κλειστές. Πήγα στο άλλο το γραφείο που έχει κάτω από το σπίτι του. Αυτά είναι όλα συνηθισμένα καθημερινά, καθημερινές μου κινήσεις. Είδα το αυτοκίνητο παρκαρισμένο έτσι ακριβώς όπως το παρκάρει και φαντάστηκα ότι τελείωσε η δουλειά του. Λοιπόν, ανέβηκα λοιπόν πάνω στο σπίτι για να δω, να συναντήσω τον Πέτρο. Μου άνοιξε η σύζυγός του, μου είπε ότι ο Πέτρος δεν είναι εδώ, με πήρε τηλέφωνο και μου είπε ότι έχει πάει κάτω στην εταιρεία διότι υπάρχουν υπόνοιες ότι κλέβεται πετρέλαιο. Δεν έδειξα ανησυχία μεγάλη. Κύριε Σιούτη, μετά που έκλεισε το τηλέφωνο αυτό, ο κύριος που σας πήρε τηλέφωνο και δεν ξέρουμε αν ήταν ο Πέτρος, εσείς τι κάνατε, ειδοποίησατε τη γυναίκα του αμέσως? Όχι, δεν έκανα τίποτα, γι' αυτό ακριβώς, διότι εγώ επειδή όλα τα πράγματα, πρώτον το θεώρησα ότι ήταν φάρσα, και δεύτερον, επειδή όλα τα πράγματα βαίναν καλώς από πλευράς
της δραστηριότητάς του για τις επόμενες ημέρες, θεωρήσα ότι ήταν, πώς το λένε, κάτι με μία φάρσα απλά. Οπότε δεν θέλετε ίσως να ανησυχήσετε και δεν τη γυναίκα? Δεν ανησύχησα, πολύ ακριβώς έτσι. Εγώ άρχισα να ανησυχώ την επόμενη το πρωί, με πήρε τηλέφωνο η σύζυγός του γύρω στις 6-6.30 κάπου εκεί, μου είπε ότι δεν έχει γυρίσει ο Πέτρος. Λοιπόν, ανέβηκα επάνω στην εταιρεία και από τη στιγμή που είδα τη μάντρα 6.30 ώρα κλειστή, επειδή είναι φοβερά ερωτευμένος με τη δουλειά του, από εκεί και πέρα άρχισα να ανησυχώ. Γίνανε λοιπόν πολλά και περίεργα για το βράδυ. Πολλά και περίεργα. Λέει, πάω να δω αν μου κλέβουν πετρέλαιο. Αλλά πάει να παρακολουθήσει από μακριά κάποιους ανθρώπους. Δεν παίρνει το αυτοκίνητο του μαζί. Δεν έχει το όπλο του μαζί. Από την άλλη πλευρά, παίρνουν τηλέφωνο κάποιοι τον λογιστή του, κάποιος, και του λέει, είμαι ο Πέτρος και με έχουν χτυπήσει κάποιοι από τη Χαλκίδα, και τους ρωτάει μερικά πράγματα και σ' άλλα απαντάνε σωστά, σ' άλλα απαντάνε λάθος. Είναι αυτό το πάρα πολύ σκοτεινό βράδυ. Θα κουβεντιάσουμε με τον κύριο Γονιδάκη, τον ανιψιό του που είστε κοντά μας, και με το σπίτι του που εκεί πέρα η Μαρία Γιαχνάκη, αλλά προηγουμένως να ακούσουμε κάποια τηλεφωνήματα που προσθέτουν κάποιο ελάχιστο φως σε αυτή την ιστορία. Να ακούσουμε ένα τηλεφώνημα που έχει ενδιαφέρον. Καλησπέρα σας. Ναι, καλησπέρα σας. Χαίρετε. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Χαραβέλα, μάλιστα. Ήμουν το Σαββατοκύριακο στο Άγιο Όρος, Παρασκευή, Σαββάτο, Κυριακή. Ναι. Και το πρωί στην επιστροφή που κάναμε για να κάνουμε για Θεσσαλονίκη, ναι, γύρω στις 11 παρατέταρτο, παρά που το φύγουμε με το πούλμαν για να κατέβουμε κάτω στη Δάφνη, είχα πάει στις τουαλέτες. Μάλιστα. Εντάξει, εκεί δίπλα έχει μία μάντρα με υλικά διάφορα. Ναι. Και είδα αυτόν τον κύριο. Ναι. Φορούσε τζιν πανταλόνι, ναι, ένα μπλε λιγωτό πουκάμισο, ναι, και κρατούσε και στα χέρια του ένα κινητό. Δεν πρόσεξα φυσικά τη μάρκα ήταν το κινητό, γιατί είχα μια απόσταση γύρω στα 5 μέτρα. Μάλιστα. Μια απόσταση. Συνομιλούσε τώρα με κάποιον κύριο. Τώρα, ο οδηγός ήταν εκείνος, ο υπάλληλος ήταν από εκεί μέσα, ναι, δεν τον γνωρίζω. Ναι. Ήταν ψηλός, έχει καθόλου λίγο σκυμπεδάκι. Αν έχει. Κιλίτσα. Ναι, ναι, ναι. Έχει, ναι. Κιλιά. Έχει. Ναι, αυτό που είδα μόνο και μετά έφυγα. Πήγα, έκανα το μυαλό μου και έφυγα μετά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Να ακούσουμε ένα τηλεφώνημα τώρα από έναν φωτογράφο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Χαίρετε. Ναι. Ναι, σας ακούμε. Κύριε Χαρδαβέλα. Μάλιστα, ορίστε. Συγχαρητήρια, βέβαια. Ευχαριστώ πολύ. Αυτό τον κύριο, εγώ είμαι φωτογράφο στη Μηχανιώνα. Ναι. Και στην Επανομή έχω δύο μαγαζιά. Ναι. Λοιπόν, μου είναι. Είμαι 100% σίγουρο ότι αυτό ο κύριο έχει η αριστερή φωτογραφία. Ναι. Όπως βλέπω. Ναι. Έχει έρθει στο μαγαζί μου και μου έχει φέρει και φιλμ. Το μαγαζί σας που βρίσκεται? Τι είπατε? Το μαγαζί σας που βρίσκεται? Έχω ένα στη Μηχανιώνα και ένα στην Επανομή. Μάλιστα. Το πιο σίγουρο είναι ότι έχει έρθει στην Επανομή. Το μαγαζί τι είναι, τι κάνει? Φωτογραφείο. Φωτογραφείο, φωτογραφείο, μάλιστα. Φωτογραφείο. Και θυμάμαι και το όνομα Ζώτος. Ναι. Είναι ένας κύριος πολύ ευγενικός. Ναι. Μιλάει αργά. Ναι. Πολύ σαφής. Ναι. Και. Επειδή βρίσκουμε στο σπίτι τώρα, δεν ξέρω αν έχει παραλάβει το φιλμ του ή όχι. Αν δηλαδή το έχω αυτή τη στιγμή στο μαγαζί, ναι, ή αν το έχει πάρει. Σας έδωσε κάποιο φιλμ να εμφανίσετε? Μου έδωσε ένα φιλμ με το όνομα Ζώτος. Μάλιστα. Μήπως θυμόσαστε αυτό το φιλμ, τι φωτογραφίες είχε? Όχι, δεν θυμάμαι. Δεν θυμόσαστε. Δεν θυμάμαι, αλλά εάν δεν το έχει πάρει, ναι, μπορώ να δω αύριο και να. Μάλιστα. Να ελέξω το. Θα επικοινωνήσουμε μαζί σας, θα επικοινωνήσουν και οι συγγενείς του μαζί σας αύριο το πρωί, ναι, εάν υπάρχει ακόμη το φιλμ, να δούμε τι γίνεται. Θα επικοινωνήσουν μαζί μου μετά τις 6 το απόγευμα. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το πρωινό λείπω από το μαγαζί. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Παρακαλώ. Γεια σας. Αρχίζω να πιστεύω πολύ την εκδοχή του Αγίου Όρους. Γιατί το λέω αυτό? Έχουν πάρα πολλά τηλεφωνήματα. Καταρχήν, επικοινωνήσαμε με τις Καριές, με αυτό το εστιατόριο που μας είπαν ότι περνούσε από εκεί. Οι άνθρωποι δυστυχώς δεν έχουν τηλεόραση εκεί και αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να δουν το πρόσωπο. Έτσι. Αλλά έχουν πάρα πολλά τηλεφωνήματα που μιλάνε για έναν άνθρωπο που μοιάζει πάρα πολύ με τον θείο σας, ο οποίος κρατάει ένα κινητό στο χέρι και από ό,τι ξέρω κρατούσε ένα κινητό στο χέρι, Έριξον, είχε ο θείος σας. Μάλιστα. Ο οποίος είναι ακριβώς στα μέτρα του και στην όψη του. Και νομίζω ότι και αυτό που τον είδανε, που μας είπαν ότι τον είδανε με ένα blue jean και με ένα που κάμισε, ήταν αυτό που φόραγε όταν εξαφανίστηκε. Ταιριάζει το δέσιμο του με το δέσιμο που είχε όταν χάθηκε. Όταν χάθηκε. Για πάμε λοιπόν τώρα στην Πετρούπολη, εκεί πέρα επειδή στη Μαρία Γιαχνάκη με τους συγγενείς
του κυρίου Πέτρου, που παρακολουθούμε με πολύ αγωνία την εξέλιξη τη εκπομπή. Μαρία, σε ακούμε. Καταρχάς, ναι, να βεβαιώσουμε και μας πρόλαβε ο Δημήτρης, ο Πέτρος φορούσε ακριβώς αυτά τα ρούχα που ακούσαμε προηγουμένως. Ναι. Λιγέ πουκάμισο και τζιν παντελόνι. Και το κινητό στο χέρι. Ναι. Προσπαθήσατε να τον πάρετε από το κινητό του. 40 φορές την ημέρα, μέρα νύχτα. Εκατομμύρια φορές. Πάντοτε ήταν κλειστό, η σύνδεση δεν ήταν εφικτή. Τώρα τελευταία. Ναι, είπατε τέτα μου. Και σήμερα. Κλειστό. Έχει έρθει ο λογαριασμός από την Telestet. Έχει έρθει και έχει 0 τηλέφωνο. Δηλαδή από την ημέρα που εξαφανίστηκε και μετά. Ναι, θα το διαβάσει και ο γιος μου, ξέρει καλύτερα, αλλά δεν έχει ούτε ένα τηλέφωνο. Να μιλήσουμε όμως λίγο τώρα με τον φίλο του, τον κύριο Χιλαδάκη, ο οποίος θα μπορέσει να μας διαφωτίσει το εξής. Καταρχάς, γνωρίζουμε όλοι και λέτε όλοι ότι εκείνη την ημέρα περίμενε κάποιο ραντεβού στο γραφείο του, έτσι δεν είναι? Ναι. Περίπου δηλαδή στην ώρα 8 με 9, δηλαδή την ώρα της εξαφάνισης, ο τελευταίος άνθρωπος που έφυγε και τον είδε, είπε ότι περίμενε κάποιους πελάτες στο γραφείο. Έχετε προσπαθήσει να μάθετε, είστε σε θέση να γνωρίζετε ποιοι ήταν αυτοί οι άνθρωποι που θα συναντούσε ο Πέτρος εκείνη την ημέρα στο γραφείο? Όταν ρώτησα για το ραντεβού αυτό τον 9 την επόμενη μέρα που είχε εξαφανιστεί, απλά μου είπαν ότι ήταν ένα πολύ σοβαρό ραντεβού. Ποιος σας το είπε αυτό? Ο λογιστής του. Mm-hmm. Το οποίο θα του έλυνε κάποιο πρόβλημα. Τίποτα παραπάνω. Δηλαδή, ο άνθρωπος που μπορεί να ξέρει ποιο ραντεβού περίμενε ο Πέτρος ο Ζώτος στο γραφείο του, ποιος είναι τελικά? Πρέπει να είναι κατά βάση ο λογιστής του. Σας έχει πει τελικά ο κύριος αυτός ποιο ραντεβού περίμενε, τον έχετε ρωτήσει? Όχι. Μάλιστα. Δεν το έχετε μάθει ποτέ λοιπόν. Μαρία, νομίζω ότι τότε πρέπει αυτή τη στιγμή να επικοινωνήσουμε τον λογιστή του κυρίου Ζώτου. Έτσι, έχουμε το τηλέφωνό του. Ναι, είναι ο μόνος άνθρωπος που ξέρει και το πρόγραμμά του καθημερινά και πόσο μάλλον εκείνη την ημέρα. Να επικοινωνήσω μαζί του, διότι το επίμαχο χρονικό διάστημα που πρέπει να ερευνηθεί λεπτό προς λεπτό είναι αυτό το 2-8 με 10 της ημέρας που εξαφανίστηκε. Μέχρι τώρα ξέρουμε ότι πηγαίνει εκεί χωρίς το αυτοκίνητό του, λέγοντας τη γυναίκα του πάνω εδώ μας κλέβουν πετρέλαιο. Συναντιέται με έναν φίλο του, ο οποίος κάθεται μαζί του και βλέπει και τα χρήματα πάνω στο τραπέζι, στην τσάντα και σηκώνεται και φεύγει, τον αφήνει μόνο του. Τώρα βγαίνει κάποιο ραντεβού στη μέση που είχε μετά, αλλά που ξέρει ποιος και τι ο λογιστής του. Άρα πρέπει να πάρουμε τον λογιστή του τώρα τηλέφωνο και παρακαλώ πάρα πολύ να επικοινωνήσουμε αυτή τη στιγμή με τον λογιστή του κυρίου Ζώτου. Και είναι ήδη στη γραμμή μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι άμεση οι συνεργάτες μου. Καλησπέρα σας. Παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Χαίρετε. Κοιτάξτε, άκουσα από τον κύριο Χιλαδάκη το ραντεβού. Ήταν στις 9.30 ώρα να γίνει. Το βράδυ. Ναι, είχε κάποια απέτηση από κάποιους ανθρώπους. Αυτό το ραντεβού βέβαια δεν έγινε ποτέ, γιατί και εγώ συγκεκριμένα πήγα στις 9.25 όπως έχω πει κατ' επανάληψη εκεί. Ναι. Λοιπόν, αλλά δεν βρήκα κανένα στις εγκαταστάσεις. Δεν υπήρχε ούτε ο κύριος Ζώτος? Όχι, αφού σας λέω. Είχε φύγει. Το ραντεβού ήταν προγραμματισμένο για τις 9.30? Ναι, 9.30 ώρα. Ήταν από κάποιους που μου είπατε ότι είχε απέτηση ο κύριος Ζώτος, δηλαδή του χρωστάνε χρήματα. Ναι. Του χρωστάνε χρήματα και έπρεπε να πάνε να τα δώσουν. Ναι. Αυτοί οι άνθρωποι ξέρετε αν πήγαν καθόλου ή όχι? Όχι, δεν ήρθαν στο ραντεβού. Με αυτούς τους ανθρώπους έχουμε έρθει με την κυρία Ζώτου σε επαφή. Και συγκεκριμένα σήμερα μίλησα και μαζί τους για να βρουν κάποιο τρόπο να επιστρέψουν, να δώσουν τα χρήματα στην εταιρεία. Δεν έχουν χαθεί οι επαφές μαζί τους. Ναι, αλλά εκείνο το βράδυ σας είπαν ότι δεν πήγανε. Ναι, δεν πήγανε. Και πολλές φορές αναρωτιέμαι κι εγώ από τότε με την εξαφάνιση, δεν μπορώ να θυμηθώ εκείνο το βράδυ εάν αυτοί μίλησαν μαζί μου ή όχι. Γιατί και αυτοί στις 9.30 δεν ήταν στο ραντεβού τους. Όταν πήγατε εσείς 25 ήταν σκοτεινή η εταιρεία? Ήταν κλειστά η εταιρεία, όπως κλείνει κανονικά. Μήπως μπορείτε να μας πείτε πόση ώρα πρέπει να έμεινε μόνος του ο κύριος Ζώτος από τη στιγμή που φεύγει ο προηγούμενος επισκέπτης του? Τον έχουμε στο βίντεο και μας λέει ότι εγώ είμαι ο τελευταίος άνθρωπος που πήγε τον είδα. Μέχρι τη στιγμή που πάτε εσείς 9.25. Από πότε δηλαδή, πότε έφυγε ο τελευταίος επισκέπτης από τον κύριο Ζώτο, ξέρετε? Κοιτάξτε να σας πω. Εγώ 5.30 ώρα κατ' εξαίρεση εκείνη την ημέρα ήμουνα στην εταιρεία. Μάλιστα. Φεύγοντας μετά πήγα για ασπρόπυργο και επειδή συνέβη ένα τροχαίο στη λεωφόρο ΝΑΤΟ, με τον Πέτρο τον Ζώτο μιλάω πολύ τακτικά καθημερινά. Τον πήρα τηλέφωνο και μίλησα συγκεκριμένα μαζί του. Τι ώρα περίπου? Ήταν γύρω στις 6.30 με 7 παρά. Μάλιστα. Και του είπατε ότι έρχομαι? Όχι, δεν του είπα ότι έρχομαι. Απλά του ανέφερα το συμβάν του τροχαίου. Συγκεκριμένα ήταν και ο ασφαλιστής ο κύριος Ομάνης εκεί. Και του είπα επί τη ευκαιρία δώσου και κάποια χρήματα που χρωστούσα εγώ στον ασφαλιστή, το οποίο και έγινε. Και του υπενθύμησα ότι σου υπενθυμίζω και το ραντεβού που έχουμε σε 9.30. Ήταν ευδιάθετος, ακουγόταν κανονικά, δεν είχε κανένα πρόβλημα. Από εκεί και πέρα δεν επικοινωνήσετε μαζί του? Όχι. Λέω, μήπως ξέρετε
Πόση ώρα έμεινε μόνος του μετά την τελευταία... Εγώ θέλω να πιστεύω, κύριε Χαρδαβέλα, ότι ό,τι έγινε, έγινε μεταξύ 8 με 8.30, κάπου εκεί. 8 με 8.30. Ναι. Καταρχήν ο κύριος Ζώτος δεν ήξερε ότι εγώ θα γυρίσω, ότι θα πάω στην εταιρεία 9 και 20 ή 9 και 25, μπορεί να πήγαινα σε 9 ή σε 8.30. Μάλιστα. Δεν μου έδειξε σημάδια ανησυχίας τι ώρα θα έρθει, δεν με ρώτησε κάτι τέτοιο. Ναι. Δεν ήταν δηλαδή εκείνο το βράδυ ιδιαίτερα ανήσυχος ή να τον βλέπετε να είναι πιεσμένος ή να έχει κάποιο ραντεβού που ήταν δύσκολο για αυτόν, τίποτα από όλα αυτά? Όχι, εγώ εκτός από το ραντεβού στις 9.30 ώρα που είχαμε μαζί δεν γνώριζα για κάτι άλλο. Μάλιστα. Ήθελα να παρατηρήσω το εξής. Στο τηλέφωνο που έγινε σε μένα το βράδυ στις 12.30, επιμένω ότι δεν πρέπει να ήταν ο Πέτρος ο Ζώτος, διότι δεν ήξερε τις κινήσεις τις δικές μου. Μάλιστα. Επειδή άκουσα που κάποιοι να λένε ότι ήταν διφερούμενα, άλλα έλεγε και άλλα, ήξερε πράγματα εκτός από τα δικά μου. Οπότε δηλαδή δεν ήταν... γνώριζε τις κινήσεις του ανιψιού του, τι έπρεπε να κάνει την επομένη το πρωί. Δεν ήξερε όμως το τι ακριβώς είχα να κάνω εγώ. Αυτό μπορεί να σημαίνει ότι αυτός που σας πήρε στο τηλέφωνο ήταν ένας άνθρωπος του περιβάλλοντός του. Γιατί για να γνωρίζει τις κινήσεις του ανιψιού του, που ήταν το δεξί του χέρι, αλλά να μην γνωρίζει τις κινήσεις τις δικές σας, θα πει ότι δεν ήταν ο κύριος Πέτρος, αλλά πιθανότατα ένας άνθρωπος του περιβάλλοντός του, ο οποίος ήξερε τις κινήσεις του κυρίου Γονιδά. Την κίνηση του ανιψιού του δεν την γνώριζα. Την επομένη το πρωί το έμαθα. Μάλιστα. Αλλά αυτός... Θα θέλω να παρατηρήσω και κάτι άλλο. Το ότι το πρόγραμμα, αυτός μάλλον που πήρε εδώ τηλέφωνο, ξέρει το πρόγραμμά μου που έρχομαι μετά τις 12 το βράδυ στο σπίτι. Από την άλλη μέρα όμως, την ίδια ημέρα, γύρω στις 10, έγινε και ένα άλλο τηλεφώνημα στη σύζυγό μου, το οποίο της είπε ότι ενδιαφέρομαι, θέλω τον κύριο Σιούτη, θέλω να μου κρατήσει τα λογιστικά βιβλία, έχω πληροφορίες από κάπου αλλού. Ανώνυμο τηλέφωνο, δεν ξανά έγινε τέτοιο τηλέφωνο και επιμένω σε αυτό, διότι εάν έχει σχέση με το τηλέφωνο στις 12.30, η γυναίκα μου γνωρίζει τον κύριο Ζώτο 8 χρόνια. Σημαίνει λοιπόν ότι ούτε εγώ ούτε η γυναίκα μου κατάλαβε τη φωνή του Πέτρου του Ζώτου. Μάλιστα. Γι' αυτό αρχίζω και λέω, δεν και ήταν αυτός. Θέλω να πω στον κύριο Γονιδάκη σε αυτό που είπε, γιατί δεν πήρα εκείνη την ημέρα τηλέφωνο. Δεν πήρα τηλέφωνο καθαρά και μόνο επειδή το θεώρησα ότι ήταν φάρσα. Και εγώ άρχισα να ανησυχώ όταν είδα τη μάντρα κλειστή 6,5 ώρα, διότι είναι φοβερά ερωτευμένος με τη δουλειά του. Την επόμενη μέρα το πρωί εννοείται. Ναι, ναι, ναι. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει, και εγώ κάνεις. Είναι μυστήρια η ιστορία. Είναι πολύ μπερδεμένη. Πολύ μπερδεμένη η ιστορία. Έτσι. Εδώ πέρα εμφανίζονται δύο άνθρωποι να παίρνουν τηλέφωνο τον λογιστή και να του λένε ότι είμαι ο Πέτρος και ότι με δίρανε και κάτι τέτοια, ας πούμε. Και... Νομίζω ένα ερώτημα που έρχεσαι σε μένα είναι γιατί οι άνθρωποι που είχαν ραντεβού σε 9.30 δεν πήγαν. Ναι. Και δεν ξέρω ποτέ το ρωτήσαν αυτό. Τους πήγε εκείνος να μην πάνε. Μίλησε, λέει, ο λογιστής μαζί τους. Ναι. Και είπαν ότι δεν πήγανε. Για ποιο λόγο. Ναι. Επίσης, μου κάνει εντύπωση γεγονός ότι αυτός ο άνθρωπος που πήρε τηλέφωνο και είπε ότι είναι ο Πέτρος, γνώριζε τις κινήσεις και το πρόγραμμα. Αυτό μου άρεσε και εμένα. Το δικό σας, αλλά δεν γνώριζε το πρόγραμμα και τις κινήσεις του λογιστή. Που σημαίνει, κατά την άποψή μου, ότι είναι ένας άνθρωπος μέσα από την εταιρεία σας. Μέσα πρέπει χώρο. Να είναι κάποιος που τριγύριζε μέσα στο γραφείο εκείνη την ημέρα. Ναι, είχε μάθει κάποιες τις κινήσεις επόμενες. Ναι. Λογικά κάτι τέτοιο πρέπει να συμβαίνει. Να ακούσουμε ένα τηλεφώνημα τώρα που αναφέρεται στη Χαλκίδα. Όπως ακούσατε λίγο πριν, ο λογιστής του κυρίου Ζώτου είπε ότι αυτός που τον πήρε το τηλέφωνο και έλεγε ότι είναι ο Ζώτος, σε πάση περιπτώσει, τον χτυπήσανε κάποιοι Χαλκιδαίοι, κάποιοι από τη Χαλκίδα τον χτυπήσανε. Έχουμε τηλεφώνημα από τη Χαλκίδα. Να ακούσουμε τι μας λέει. Καλησπέρα σας. Παρακαλώ. Ορίστε. Παρακαλώ. Με ακούτε? Με ακούει η Χαλκίδα? Ο κύριος Γιώργος μας έπεισε το τηλέφωνο. Ας ξαναπάρει ο κύριος Γιώργος, κάτι έχει να μας πει, λέει, για τη Χαλκίδα. Μέσα σε αυτά τα ερωτηματικά που βρισκόμαστε και βέβαια βλέποντας όλο και περισσότερο ότι η μόνη αιτία, βασική αιτία εξαφάνισης αυτού του ανθρώπου πρέπει να είναι κάποιο οικονομικό ζήτημα και βεβαίως μένοντας σε εκκρεμότητα πάντοτε η διερεύνηση εκεί στην περιοχή της του Αγίου Όρους. Μήπως βρίσκεται προς τα εκεί. Και επειδή έχουμε και πάρα πολλά τηλεφωνήματα που αυτή τη στιγμή απάνω οι συνεργάτες μου είναι με 10 τηλέφωνα, προσπαθούν να διασταυρώσουν πληροφορίες, διότι όπως έλεγε στην αρχή, ότι δεν θα βγει τίποτα στην εκπομπή
που δεν θα είναι διασταυρωμένο, ελεγμένο και δεν θα αφορά σε κανένα περίπτωση βεβαίως την προσωπική ζωή αυτού του ανθρώπου. Να κάνουμε λοιπόν το τρίτο μας διαφημιστικό διάλειμμα. Το χρειαζόμαστε για να πάμε κι εμείς να κερδίσουμε λίγο χρόνο και να επανέλθουμε με περισσότερα στοιχεία. Είμαστε και πάλι κοντά σας. Σε αυτή την πολύ σκοτεινή ιστορία που αναγκαζόμαστε να γίνουμε και λίγο detective. Ξέρετε και εγώ, Νιδάκη, έχω αρχίσει και ανησυχώ. Για το θείο σας. Δεν είστε μόνος. Ανησυχώ. Γιατί ανησυχώ. Ξεκινήσαμε 11 παρα 5 την εκπομπή. Εδώ και μια μισή ώρα τουλάχιστον που ασχολούμαστε με το θείο σας. Δείχνουμε πράγματα, λέμε πράγματα, κάνουμε αναφορές, βγαίνουν καινούργια στοιχεία στη μέση. Κι όμως, πρώτον, δεν υπάρχει μία συγκεκριμένη πληροφορία. Ακριβώς. Και αυτό σημαίνει εξαφάνιση. Αυτό σημαίνει μη ύπαρξη. Διότι όταν οι άνθρωποι έχουν χαθεί, αλλά κάπου υπάρχουν κάποιοι κινούνται, έχουμε μετά από περίπου μία ώρα, αυτό λέω από την πείρα μου, μετά από μία ώρα εκπομπής, έχουμε συγκεκριμένα πια στοιχεία. Πηγαίνει εκεί, μιλάει με αυτούς, τον είδα, μιλήσαμε, μου είπε, πήγε στην τράπεζα, να το βιβλιάριό του που το βρήκαμε. Υπάρχουν μόνο στοιχεία. Κάποια σκόρια πράγματα. Ναι. Τώρα δεν υπάρχει τίποτα χειροπιαστό. Εάν αναφερθούμε λίγο εκεί στο Άγιον Όρος, είναι μια περίπτωση που μπορεί και να μοιάζει, μπορεί να είναι και αυτός, έτσι, είναι που είναι προς έρευνα όμως. Αν είναι κάτι συγκεκριμένο. Και αυτό τι με κάνει να ανησυχώ πλέον για τη ζωή αυτού του ανθρώπου. Με τη Χαλκίδα, μάλιστα, είχε επαφή. Πολύ συχνή επαφή. Είναι κάποιοι άνθρωποι που του χρωστάνε χρήματα εκεί. Από εκεί και πέρα... Υπάρχει κάποιος Γιώργος με τον οποίο είχε επαφή Χαλκίδας. Υπάρχει. Όντως. Να ακούσουμε ένα τηλεφώνημα που έχει σχέση με όλα αυτά. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Μάλιστα. Θα ήθελα να ρωτήσω κύριο Κώστα. Γεια σου κιόλας. Γεια σας. Θα ήθελα να ρωτήσω λίγο τον ανιψιό του. Ναι. Μάλιστα. Τι φωνή έχει ο θείος του. Τι φωνή έχει. Για να έχει ζωηρή και βραχνή φωνή. Ζωηρή, βραχνή, μιλάει σχετικά γρήγορα. Λοιπόν. Είναι πολύ ευγενικό στην περιφορά του. Λίγο βραχνά, βραχνά και ζωηρά. Μάλιστα. Ναι. Παίρνω από φάρσα, αλλά. Είχα πάει τις 12 Απριλίου στην Καρδίτσα. Μάλιστα. Και μέσα στο πρακτορείο της Καρδίτσας, τη φωτογραφία που βλέπω πρέπει να είναι αυτός. Βέβαια δεν είμαι σίγουρος, δεν τον ξέρω τον άνθρωπο, αλλά στη φωτογραφία που βλέπω, την πρώτη φωτογραφία, όχι μετά γενιά, την άλλη φωτογραφία. Αυτή, μάλιστα. Ναι. Λοιπόν, καθόταν μάλλον έναν δίπλα, τον έλεγαν Γιώργο. Και συζήτηκαν επαγγελματικά, δηλαδή για επιχειρήσεις. Ναι. Και για μια στιγμή λέει αυτός, ο Ζώτος τον Γιώργο, βρε Γιώργο, εμένα τον Πέτρο τον Ζώτο να με κάνουν έτσι. Και χτύπησε το τηλέφωνο στα στήθους του, είχε για ένα τηλέφωνο κινητό στο χέρι του και του χτύπησε το χέρι του, το χέρι στο στήθος, νευρικά δηλαδή, πώς το λένε. Ακούσατε το όνομα Πέτρος Ζώτος. Πέτρος Ζώτος. Πέτρος είστε Ζώτος, σίγουρος γι' αυτό. Καλά, όχι. Ναι. Είστε σίγουρος γι' αυτό. Ναι, σίγουρος. Μάλιστα. Αυτό ποτέ έγινε, μου είπατε. 12 Απριλίου. 12 Απριλίου στην Καρδίτσα. Ναι. Μέσα στο πρακτορείο. Και από τότε δεν έγινε τίποτα άλλο. Δεν ξέρω, εγώ δεν είμαι από την Καρδίτσα. Εγώ λέω πέρα από φάρσα. Έτσι γίνεται την ημέρα να είμαι στην Καρδίτσα και μέσα στο πρακτορείο. Το ζήσατε αυτό από κοντά. Ναι. Ήμουν στο διπλωνό τραπέζι, εγώ έπαινα καφέ. Στο άλλο τραπέζι ήταν Αθηναιδίου του. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είχαμε συζήτηση αυτή, α πούμε, επαγγελματικά συζήτηση. Κατάλαβα. Ο άλλος ο κύριος τι εμφάνισε για που λέτε. Ορίστε. Ο άλλος ο κύριος τι εμφάνιση είχε, αν θυμόσαστε. Ήταν ένας λεπτός, ψηλός άνθρωπος. Γυροδεμένος βέβαια λίγο, αλλά όχι πολύ χοντρός, ας πούμε, ψηλός άνθρωπος. Μάλιστα. Περίπου στα 35-40 ετών, αυτό μέσα πρέπει να ήταν. Ναι. Και φαινόταν να ελέγχει τον κύριο Ζώτο αυτός ο άνθρωπος. Όχι να τον ελέγχει. Απάντησε στη συζήτηση που έκαναν, ας πούμε. Του είπε να μου το κάνουν εμένα αυτό. Ναι. Ρε Γιώργο, λέει να μου κάνουν εμένα αυτό το πράγμα, λέει, ας πούμε, και χτύπησε το τηλέφωνο στο στήθος του, είχε στο χέρι του τηλέφωνο αυτή την ώρα. Μάλιστα. Δεν ξέρετε τι εννοούσε.
Όχι, δεν ξέρω τίποτα. Πάντως συζήτηκαν εμπορικά. Άκουσα την κουβέντα που έλεγαν, ας πούμε, για επιχειρήσεις. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Να είστε καλά, γεια σας. Καλή επιτυχία. Γεια σας. Τώρα βέβαια, εντάξει, είναι και αυτό μια πληροφορία. Ένας ψηλός, ο οποίος ψηλός εμφανίζεται και να πηγαίνει στο γραφείο του να την απειλεί. Τώρα, θα πρέπει να πω κάτι. Υπάρχουν πολλά τηλεφωνήματα για δύο αδελφούς στη Χαλκίδα. Μάλιστα. Το όνομά τους το έχουμε. Συνεργαζόταν με δύο αδελφούς στη Χαλκίδα. Είναι αληθές αυτό. Είναι αληθές. Είχε και οικονομικές συναλλαγές μεταξύ τους. Μάλιστα. Έτσι. Υπάρχει λοιπόν άνθρωπος ο οποίος με βεβαιώνει ότι αφού ο ίδιος είδε και έπαθε να ξεφύγει από αυτούς, μας βεβαιώνει τώρα ότι στο διάστημα περίπου πότε, λίγο πριν την εξαφάνισή του, δεν είχε ακόμη εξαφανιστεί ο θείος σας, γίνεται ένα ραντεβού του θείου σας στη Χαλκίδα με αυτούς τους δύο αδελφούς. Γνωρίζω ότι είχε πάει μόνος του να τους βρει στη Χαλκίδα. Είχε πάει μόνος του. Και ακούστηκε να λέει ο θείος σας ότι ένας από τους δυο μας δεν θα γλιτώσει. Εμείς το όνομα αυτό το έχουμε, τα ονόματα αυτά τα έχουμε. Γνωρίζω και Χαρταβελέτσι Χελός. Ξέρω ότι ο Πέτρος έχει απέτηση από αυτούς. Για αρκετά χρήματα. Ο θείος σας. Και μπορεί μέσα ανέβατο να είπε κάτι τέτοιο. Μάλιστα. Δεν πιστεύω όμως να το εννοούσε. Ναι. Ο άνθρωπος μας τηλεφωνεί, μας λέει ότι όχι ο θείος σας, αλλά μήπως η υλοποίηση της απειλής αυτής προέρχεται, αυτό μας λέει ο άνθρωπος μας τηλεφωνάει, από την πλευρά της Χαλκίδας, από την πλευρά των δύο αδελφών, όχι από το θείο σας. Δηλαδή, εάν αυτοί μπορεί να ενέχονται ή να έχουν σχέση με την εξαφάνιση του. Κοιτάξτε, δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε κάποιον υποθέσεις. Να σου πω κάτι. Είμαι και σε λίγο δύσκολη θέση. Είναι πάρα πολύ δύσκολο τι μπορεί κανείς να πει και τι μπορεί να πει. Έτσι. Γιατί υπάρχει και μια οικογένεια κλπ. Και είμαι και σε λίγο θέση παράλληλα, διότι εγώ αναγκάζομαι αυτή τη στιγμή να κάνω και λίγο τον detective. Το ερώτημά μου σε εσάς είναι το εξής. Έχουμε να κάνουμε με τη ζωή ενός ανθρώπου. Μάλιστα. Που μπορεί αυτός ο άνθρωπος να μην υπάρχει και στη ζωή. Να χτυπήσω. Ελπίζω να μην συμβαίνει κάτι τέτοιο, φυσικά. Ελπίζουμε να μην συμβαίνει κάτι τέτοιο. Αλλά είναι ενδεχόμενο. Είναι μια πιθανότητα, προσπαθούμε να μην τη σκεφτόμαστε, σίγουρα. Εγώ σας βάζω λιγάκι στο πρόβλημα έτσι, γιατί πρέπει να είμαστε και κάπου έτσι, να αντιμετωπίσουμε όλες τις περιπτώσεις. Σίγουρα. Αυτά όλα τα ερωτηματικά, αυτές όλες τις σχέσεις, τις συναλλαγές, τις απειλές, πήγαν λέει δύο άλλοι στο γραφείο του. Ένας ψηλός και ένας άλλος και τον απειλούσανε. Το ακούσαμε στην αρχή της εκπομπής. Τον απειλούσανε. Και είχα την ατυχία να βρίσκομαι στο γραφείο εκείνη τη στιγμή. Γιατί δεν το γνωρίζω περισσότερο. Άρα ήταν αληθής η πληροφορία. Όχι, είπα ότι είχα την ατυχία να μην το γνωρίζω. Άρα, δεν ήμουν στο γραφείο τη συγκεκριμένη στιγμή. Δυστυχώς. Όλα αυτά λοιπόν τα έχετε δώσει στην αστυνομία. Και βέβαια. Για να πείτε ότι ξέρετε κάτι. Εδώ πέρα υπάρχει μια εξαφάνιση. Αλλά αυτή η εξαφάνιση έχει πολλά σκοτεινά σημεία που μπορεί ακόμη να είναι και κλιματική ενέργεια. Κύριε Χαρταβέλα, ό,τι γνωρίσαμε, ό,τι οικονομικές συναλλαγές είχε, ό,τι μπορεί να μας κινούσε υποψία, τα έχουμε αναφέρει όλα στην αστυνομία. Και τι έγινε, πέρασαν δύο μήνες από τότε. Σας καλέσαν να σας πούνε, ξέρετε κάτι, έχουμε βρει αυτό ή δεν έχουμε βρει το άλλο ή δεν είναι έτσι ή μπορεί να είναι αλλιώς. Σας έχουν καλέσει, σας έχουν δώσει μια απάντηση. Επανειλημμένα και με την οικογένεια του Πέτρου και με πολλούς φίλους πηγαίναμε από την αστυνομία της Νέας Ερυθρέας στα κεντρικά και ανάποδα. Εκτός από τα κεντρικά που μεταφέρθηκαν δύο άνθρωποι, κατά τα άλλα δεν είδαμε κάτι αξιόλογο. Δεν είχε δηλαδή. Πέραμε τηλέφωνο, ας πούμε, και μας λέγανε αν ξέρουμε εμείς κάτι. Ότι? Αν γνωρίζουμε εμείς κάτι. Ή αν μάθαμε εμείς κάτι. Απίστευτα πράγματα. Τραγικά πράγματα. Είναι όλες πηγές. Απίστευτα πράγματα. Και βέβαια, μερικές φορές με κατηγορούν ότι ανεβάζω τους τόνους και ότι στρέφομαι κατά αστυνομικών ή κατά δικαστικών. Ξέρετε κάτι, θα το πω για μια ακόμη φορά. Δεν έχω τίποτα. Οι αστυνομικοί είναι μια χαρά άνθρωποι και κάνουν πολύ καλά τη δουλειά τους. Κάποιοι όμως, κάποιοι, λίγοι ελπίζω ότι είναι αυτοί οι άνθρωποι, είναι παντελώς αδιάφοροι για κάποια ζητήματα που αφορούν οικογένειες, ζωές ανθρώπων. Εδώ πέρα πρόκειται για μια υπόθεση η οποία έχει τόσα σκοτεινά σημεία. Μπλέκονται μέσα άνθρωποι να απειλούν τον κύριο Ζώτο, συναλλαγές οικονομικές, ποσά που του χρωστάνε, πάει να τα πάρει και του λένε ένας από τους δύο θα χαθεί από τη μέση. Όλα αυτά τα πράγματα πηγαίνουν, τα δίνουν στην αστυνομία. Πρέπει να γίνει μια έρευνα, να θέσουν σε έναν αστυνομικό υπάλληλο, σε έναν υπαστυνόμο, να πιάσει όπως κάνουμε εμείς σήμερα, ένα-ένα τα στοιχεία, να δει αυτούς τους ανθρώπους τι έγινε, συναντήσαν τον κύριο Ζώτο, πότε τον συναντήσανε, του χρωστάνε, του χρωστάει. Και να έρθουν κάποια στιγμή μετά από δύο μήνες και να πούνε. Αυτό αποκάλυψε η έρευνα αστυνομική. Προσανατολιζόμαστε σε αυτή την άποψη. Ότι ο άνθρωπος ζει.
είπε στον αναγνωρισμένο στην άποψη ότι ο άνθρωπος δεν ζει ή έχει φύγει στο εξωτερικό. Και κάθονται και ρωτάνε αυτούς και λένε: πέστε μας εσείς τι έχετε κάνει. Τι να κάνουνε πολίτες. Κύριε Χαρταβέλα, είπαμε στην αστυνομία τα πάντα από ό,τι ξέραμε και από όπου μπορούσαν να ξεκινήσουν, μήπως μπορέσουν να βρουν μια άκρη. Και εκτός από κάποιες τυπικές καταθέσεις δεν έγινε τίποτα άλλο. Τι άπο. Δεν είναι, είναι τα πράγματα περίεργα. Λοιπόν, να προχωρήσουμε όμως εμείς. Και μια και μιλάμε τώρα για τις έρευνες που δεν έγιναν από πλευρά της αστυνομίας, να δούμε τουλάχιστον τι έρευνες γίνανε από πλευρά του περιβάλλοντος του κυρίου Πέτρου Ζώτου, από τους δικούς του ανθρώπους, διότι κάνανε πράγματι έρευνες, έρευνες των οποίων δεν είχαν κανένα αποτέλεσμα. Πριν όμως δούμε τις έρευνες που γίνανε από την πλευρά της οικογένειας Ζώτου, να ακούσουμε ένα συνεργάτη του κυρίου Πέτρου που είναι στο τηλεφωνό μας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Χαίρετε. Χαίρετε. Το Πέτρο τον Ζώτο τον γνώριζα πάρα πολύ καλά. Είμαι συνεργάτης του χρόνια. Αυτούς τους δύο που λέτε από τη Χαλκίδα, πράγματι είχε απαιτήσει ο κύριος Ζώτος από αυτούς. Του είχαν κάποιες συναλλαγές με κάποιες επιταγές, τον οποίο τον είχαν ρίξει και του χρωστάνε κάποια αρκετά λεφτά. Αρκετές φορές είχε διαπλητιστεί μαζί τους και έντονα. Τώρα το πόσο. Θα σταθώ στο προηγούμενο που είπε ο εργολάβος οικοδομών. Ναι. Ότι είδε δύο φουσκωτούς ψηλούς. Μάλιστα. Αυτοί είναι δύο αδέρφια, είναι φουσκωτοί και ψηλοί. Αυτή στη Χαλκίδα. Αυτή στη Χαλκίδα. Μάλιστα. Εγώ, εμένα προσωπικά δεν μου είχε πει συγκεκριμένα πράγματα. Τον είχα ακούσει όμως πολλές φορές να μιλάει για αυτή την υπόθεση. Ότι είχε απέτηση από αυτούς αρκετά χρήματα. Ναι. Και πολλές φορές τον κοροϊδεύανε δίνοντάς το ραντεβού που δεν πηγαίνανε. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Να είστε καλά, γεια σας. Τώρα, να κάνουμε τώρα μία εξήγηση μεταξύ μας, καλή. Εμείς το όνομα αυτών των αδελφών το έχουμε. Το έχουμε εδώ και 10 λεπτά. Δεν το λέω δημόσια, δίνοντας την δυνατότητα σε αυτούς τους ανθρώπους να επικοινωνήσουν μαζί μας και να μας δώσουν κάποιες εξηγήσεις για όλα αυτά που ακούγονται. Διότι εδώ πέρα ακούμε από πάρα πολλούς και έχουμε πάρα πολλά τηλεφωνήματα που μιλάνε για μια οικονομική σχέση που είχε ο κύριος Ζώτος με δύο αδέλφια από τη Χαλκίδα που γνωρίζουμε το όνομά τους. Δύο αδέλφια τα οποία πάνε στο γραφείο και τον απειλούν. Πάει εκείνος στη Χαλκίδα να τους βρει και δεν έχει αποτέλεσμα και κάπου ακούγεται ένας από τους δύο μας θα φύγει από τη μέση. Και έχουμε πολλά τηλεφωνήματα που λένε ότι αυτά τα δύο αδέλφια μπορεί να ενέχονται στην εξαφάνιση του κυρίου Ζώτου. Πολύ σοβαρά πράγματα. Εγώ βεβαίως όλα τα στοιχεία αυτά δεν τα δώσω μόνο στους συγγενείς του κυρίου Ζώτου. Θα τα δώσω άλλο το πρωί και στην αστυνομία και στον εισαγγελέα. Διότι εφόσον μέχρι τώρα δεν έχει κινηθεί κάτι συγκεκριμένο να γίνει μια έρευνα ουσιαστική από πλευρά της αστυνομίας για έναν άνθρωπο που δεν ξέρουμε τι γίνεται και μπορεί να έχει σκοτωθεί αυτός ο άνθρωπος. Και όλοι μένουν αδρανείς από πλευρά της αστυνομίας και λένε: πέστε μας εσείς τι έχετε κάνει. Εγώ λοιπόν είμαι υποχρεωμένος, θα το κάνω αυτό άλλο το πρωί, θα δώσω στην ασφάλεια Αθηνών και σε κάποιον αρμόδιο εισαγγελέα τα στοιχεία για να ξεκινήσει οπωσδήποτε μια έρευνα για τον συγκεκριμένο άνθρωπο, εάν δεν τον βρούμε σήμερα το βράδυ. Μια έρευνα την οποία εμείς δεν θα αφήσουμε έτσι, απλά τη λέμε και θα δούμε τι θα γίνει, θα την κυνηγάμε από πίσω. Το λέω όλο αυτό το πράγμα για να ζητήσω από τους αδελφούς που βρίσκονται στη Χαλκίδα, τους οποίους γνωρίζουμε ποιοι είναι, εάν θέλουν να μας πάρουν ένα τηλέφωνο, πολλά ακούγονται για αυτούς, να μας κάνουν μια διευκρίνηση. Εάν δεν θέλουν να ακούσουν το όνομά τους, θα το σεβαστώ και αυτό στον αέρα. Αλλά τουλάχιστον ας επικοινωνήσουν μαζί μας, να τους ρωτήσουμε κάποια πράγματα που θα φωτίσουν αυτή τη σχέση που μπορεί να έχει ο κύριος Πέτρος Ζώτος με τα αδέρφια της Χαλκίδας. Είμαστε λοιπόν σε αναμονή και θα είμαστε ακόμη κοντά σας τουλάχιστον 40 λεπτά. Να περάσουμε τώρα αμέσως στην τέταρτη ενότητα της σημερινής εκπομπής που αποκαλύπτει τις έρευνες που γίνανε από τους συγγενείς του κυρίου Πέτρου Ζώτου για να τον βρούνε. Όπως είπα, αυτές οι έρευνες δυστυχώς δεν είχαν κανένα αποτέλεσμα.
το 10.30 ώρα το βράδυ, εφόσον πλέον έφτασε σε μεγάλο βαθμό η ανησυχία μου, πήρα το παιδί και ήρθα να κάνω έλεγχο, να κοιτάξω τι γίνεται. Περίπου τι ώρα μέσα σε εγκαταστάσεις. Άρχισα να ανησυχώ μετά τις 10 η ώρα το βράδυ. Που δεν είχε επικοινωνήσει. Ήτανε αδύνατον μέχρι τις 10 η ώρα το βράδυ να παρακολουθεί ακόμα και να σε εγκαταστάσεις, εάν υπήρχε κάποια υπόνοια για το πετρέλαιο. Εξάλλου εκείνο το βράδυ έκανε και πάρα πολύ κρύο. Πόση ώρα θα έτυχε να είναι κρυμμένος πίσω από τους αμόλοφους. Ήρθα στην εταιρεία να δω τι γίνεται. Μήπως, δεν ξέρω, κάτι μπορεί να έχει συμβεί, κάτι περίεργο. Φτάνεις στην εταιρεία και τι κάνεις? Ήρθα στην εταιρεία με το παιδί, άναψα τα μεγάλα τα φώτα να δω τι γίνεται μέσα στην εγκατάσταση. Σε εγκαταστάσεις κορνάρισα σε περίπτωση που είχε ξεχαστεί. Σκέφτηκα ότι θα είναι μέσα σε κάποιο γραφείο να παρακολουθεί. Δεν νόμιζα τόση ώρα θα είναι έξω από τους αμόλοφους. Ήταν αδύνατο γιατί ο άνθρωπος κινδύνευε πλέον και από το κρύο. Από αυτή την έννοια ότι θα αρρώστηνε κάποια στιγμή. Δεν είδα καμιά ένδειξη και μετά σηκώθηκα και έφυγα. Περίμενα μέχρι 4-5 παρατέταρτο το πρωί, ανησύχησα πλέον πάρα πολύ και 6 παρατέταρτο παίρνω το πρώτο τηλέφωνο σε κάποιο κουμπάρο μου. Πήρες εσύ τηλέφωνο? Πήρα τηλέφωνο για να μάθω τι έχει συμβεί, μήπως ξέρει κάτι ο άνθρωπος. Ποιον έχεις πάρει? Κάποιο κουμπάρο μας. Και ήρθαμε σε εγκαταστάσεις, τα πάντα νοικοκυρεμένα, κλειδωμένα, με τον καλύτερο τρόπο, σαν να τα είχε κλειδώσει ο ίδιος, αλλά από εκεί και έπειτα δεν ξέρω τι έχει συμβεί. Δεν υπήρχε κάποια ένδειξη βίας για να πω ότι έφυγε βεβαιασμένα μέσα από τους χώρους αυτούς. Αλλά αυτό που πιστεύω και πιστώ την προσοχή μου πάρα πολύ και δεν πρόκειται ας πούμε να ξεφύγω από αυτή την άποψη, ότι κάποιος από τον επαγγελματικό του χώρο ξέρει κάτι και έχει το στόμα του κλειστό. Αυτό είναι που ανησυχεί εμένα, την οικογένειά μου και τους ανθρώπους που είναι γύρω από εμάς. Εγώ πιστεύω ότι ο Πέτρος έχει εξαφανιστεί μετά τις 8 και 10. Πιστεύω ότι την ώρα που μιλούσε από το κινητό τηλέφωνο, εγώ τότε ένιωσα, κατάλαβα ότι, ότι κρύωνε. Ότι είχε κάποιο πρόβλημα, δηλαδή λόγω των καιρικών συνθήκων. Αλλά εκ των υστέρων, λαμβάνοντας υπόψη μου όλα αυτά τα γεγονότα, πιστεύω ότι ο Πέτρος φοβότανε και μιλάει έτσι. Έχει κάνει κάτι η αστυνομία για να κρίνει κάποιους ανθρώπους, έχει πάρει καταθέσεις, έχει ενοχλήσει κάποιους ανθρώπους για να μπορέσει να βρει κάποια άκρη κατά τη γνώμη σου? Τι σου λέει η αστυνομία? Η αστυνομία όχι, δεν έχει κάνει τις έρευνες που θα έπρεπε να είχε κάνει. Τις έρευνες. Γιατί η έρευνα δεν είναι να πάρεις κάποιον και να κάνεις συζήτηση για να μάθεις τα κουτσομπολίστικα της επιχείρησης. Ή να διασύρεται στον κόσμο ότι έχει φύγει μόνος του και κρύβεται. Από πού να κρυφτεί? Ήταν εγκληματίας να κρυφτεί ο άνθρωπος. Ένας παλαιστής της ζωής ήταν. Ένας μαχητής που το ζήλευε όλος ο κόσμος για την οικονομική επιφάνεια που είχε φτιάξει. Δεν στηριζόταν στις πλάτες κανενός. Ήταν τολμηρός, ήταν πανέξυπνος. Το τονίζω αυτό. Και είχε πολλούς αντίζηλους πάνω σε αυτό. Γιατί ο μόνος που το ξέρει πραγματικά είμαι εγώ, που τον ζω 17 χρόνια. Είχε φτάσει με μια μεγάλη οικονομική επιφάνεια. Πληροφορίες για το ότι έχει θεαθεί κάπου, ας πούμε, δεν υπάρχουν. Ναι, μου είπε κάποιος ότι τον είδε σε ένα σημείο στα Μελίσια περαστικό. Δεν πρόλαβε να του μιλήσει, γιατί τον ήξερε, ήταν και αυτός γνωστός. Δεν πρόλαβε να του μιλήσει, γιατί ήταν μακριά, δεν τον πρόλαβε κτλ. Τώρα βέβαια κατά πόσο και ο άνθρωπος μέσα στο φόρτο της δουλειάς που είχε είδε καλά ή όχι, είναι σχετικό. Εκείνο το βράδυ έχουν συμβεί πολλά περίεργα πράγματα. Και όλα τα στοιχεία είναι διφορούμενα. Δηλαδή, μπορούμε να βγάλουμε μια άκρη από εκείνο το βράδυ, τι μπορεί να έχει συμβεί, να έχουμε μια αρχή να ξεκινήσουμε να ψάχνουμε. Ψάχνουμε σαν τυφλά δηλαδή εδώ και 2 μήνες. Χωρίς κάποιο συγκεκριμένο στοιχείο. Αυτά όλα τα έχετε καταθέσει στην ασφάλεια? Ναι, και βέβαια. Και τι έχει κάνει η ασφάλεια αυτή τη στιγμή? Δεν έχω κανέναν από την ασφάλεια. Κάποιο θετικό στοιχείο εδώ και 2 μήνες. Υπάρχει περίπτωση κάποιο άνθρωπο στην εταιρεία να γνωρίζει έστω και μια μικρή λεπτομέρεια, ένα μικρό στοιχείο που μπορεί να βοηθήσει στην ιστορία, πιστεύει? Η ψυχρή λογική λέει ότι κάποιος πρέπει να ξέρει περίπου πώς έχει ξεκινήσει αυτή η ιστορία. Δεν είναι δυνατόν να μην γνωρίζει κάποιος. Δεν μπορεί να υπάρχει το σκοτάδι. Ίσως να υπάρχει κάποια λεπτομέρεια που να μην τη γνωρίζω και από εκεί να μπορούμε να βρούμε μια άκρη. Δεν ξέρω βέβαια κατά πόσο η αστυνομία το έχει ψάξει αυτό. Ίσως ακόμα και τώρα να πρέπει να γίνει αυτή η ενέργεια. Είχατε κάποιες πληροφορίες για την. Ότι κάποιοι άνθρωποι κάπου τον είδαν, έτσι? Έχουν ακουστεί κάποια όριστα πράγματα. Ότι τον έχουν δει 3-4 άνθρωποι οι οποίοι δεν σχετίζονται και μεταξύ τους. Ότι τον έχουν δει να περιφέρεται πίσω από τα διόδια στον ανθό της Κηφισιάς. Ότι επίσης γίνανε γύρω από το σπίτι του, κάποια στιγμή και γύρω από τη μάντρα. Και ότι τον είδανε και έξω από ένα μαγαζί στα Μελίσια, νομίζω. Επειδή τον έχουν δει να, σύμφωνα με τα λεγόμενα αυτά, στα βόρεια προάστια, ψάχνουμε κυρίως στη διαδρομή που κάνανε τα φορτηγά του. Από τον Άγιο Στέφανο, στο Κοροπή Σαλατομία, στο Μαρκόπουλο και αντίστροφα. Βέβαια είναι τεράστια περιοχή και δεν έχουμε κάποια άνοιξη ότι σίγουρα βρίσκεται κάπου εκεί πέρα ή ότι γυρνάει σε τις περιοχές. Πάντως όσοι λένε ότι τον είδαν μιλάνε για ότι είναι σε μια κατάσταση σαν εγκατελειμμένος, απεριποίητος τελείως με τα ρούχα που χάθηκε.
Η έρευνα λοιπόν δεν είχε ένα αποτέλεσμα. Οι έρευνες θα αρχίσουν όμως από αύριο πια, πολύ πιο συντονισμένες, πολύ πιο ουσιαστικές. Να σας πω ότι την ώρα που εσείς βλέπατε αυτό το βίντεο, με ειδοποίησαν από το κοντρόλ ότι πήρε τρομοκρατημένη μια γυναίκα. Τρομοκρατημένη. Και έδωσε κάποιες πληροφορίες πάρα πολύ σημαντικές για το επίμαχο βράδυ. Λέει ότι τα ξέρει από πρώτη. Αργότερα θα σας πούμε λεπτομέρειες. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Μάλιστα. Ο θείος σας εκείνο το βράδυ πήγε στο γραφείο του από το σπίτι ή όχι? Δεν σας κατάλαβα. Τι ώρα έφυγε από το σπίτι του το θείος σας? Το πρωί, εκείνη την ημέρα. 10 το πρωί. Συνήθως πήγαινε στη Μάτρα 6:30-7 παρά το πρωί. Μάλιστα. Ξέρουμε εάν το αυτοκίνητο το άφησε στο σπίτι το πρωί ή το απόγευμα? Το απόγευμα. Το απόγευμα. Γύρισε στο σπίτι. Δεν ανέβηκε στο σπίτι ο Πέτρος εκείνο το απόγευμα που χάθηκε. Άφησε το αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο βρέθηκε παρκαρισμένο έξω από το σπίτι του, έτσι όπως το παρκάρει εκείνος. Μάλιστα. Ξέρετε αν ήρθε καθόλου στο σπίτι εκείνο το απόγευμα? Ήρθε, δεν ήρθε? Πού να το γνωρίζω, δεν ήρθε. Δεν ήρθε. Δεν ήρθε. Στο γραφείο του ξέρουμε τι ώρα πήγε? Πήγε μετά το παρκάρισμα του αυτοκίνητου στο σπίτι? Εκείνο που ξέρουμε είναι ένα τηλέφωνο που είχε κάνει σπίτι του 8 παρά. Ναι. Και από εκεί και πέρα, αν ο ίδιος άφησε τα μάξι ή όχι, αν γύρισε στη Μάντρα ή όχι, αυτό δεν το ξέρει κανένας. 8 παρατέταρτο που τηλεφώνησε σπίτι, είπε ότι αφήνει το αυτοκίνητο. Ότι το έχει αφήσει ήδη το αμάξι. Ότι το έχει αφήσει ήδη το αμάξι. Και ότι παραμένει στην εταιρεία και περιμένει να δει αν του κλέβει κάποιο πετρέλαιο. Μάλιστα. Είναι βέβαιο ότι ήταν ο θείος σας στο τηλέφωνο? Ναι, αλίμονο. Δεν γνωρίζει η θεία μου τη φωνή του, αλίμονο. Ήτανε. Θα χρειαστεί να ανέβω στο κοντρόλ επάνω τώρα, διότι υπάρχουν πληροφορίες οι οποίες πρέπει να με ενημερώσουν, να μου τις πούνε. Υπάρχει μια ενδιαφέρουσα και σοβαρή εξέλιξη στην υπόθεση αυτή. Καθαρά έτσι, δυστυχώς, αστυνομικού περιεχομένου. Και θα επιστρέψω να σας μεταφέρω τις πληροφορίες που θα έχουμε συγκεντρώσει επάνω. Βεβαίως, αντιλαμβάνεστε ότι η ιστορία είναι πάρα πολύ δύσκολη, πάρα πολύ σκοτεινή. Οι άνθρωποι δύσκολα μιλάνε. Διότι εδώ πέρα πια έχουμε να κάνουμε με μια υπόθεση που μπορεί δυστυχώς να έχει σχέση και με εγκληματική ενέργεια. Και άνθρωποι οι οποίοι έχουν ζήσει κάποια πράγματα από κοντά δεν θέλουν να εμφανιστούν, δεν θέλουν να ακουστεί η φωνή τους και με ζητάνε πάνω στο κοντρόλ να μιλήσουν μαζί μου εκτός αέρα για να μπορέσω μετά να μεταφέρω ό,τι μπορώ κι εγώ. Διότι μπορεί να μην μπορώ όλες τις λεπτομέρειες, εν πάση περιπτώσει όποιες λεπτομέρειες μπορώ να τις μεταφέρω για να βοηθήσω περισσότερο αυτή την έρευνα που κάνουμε σήμερα το βράδυ. Πριν γίνει όμως αυτό, κύριε Χαντά, θα ήθελα να σας ρωτήσω και εσάς, παρόλο που σήμερα δυστυχώς εδώ πέρα η παρουσία σας είναι περιορισμένη. Είναι περιορισμένη. Απίφυση. Έχουμε να κάνουμε μια αστυνομική υπόθεση. Όμως, θα μας βοηθήσει πάρα πολύ να καταλήξουμε σε κάποιο συμπέρασμα, αν χρειαστεί, εάν μπορούσαμε να περιγράψουμε αυτόν τον άνθρωπο σαν χαρακτήρα, σαν προσωπικότητα, με όλα τα δεδομένα που έχουμε συγκεντρώσει μέχρι στιγμής. Διότι εάν αυτός ο άνθρωπος μόνος του θα πήγαινε να συγκρουστεί με κάποιους άλλους ανθρώπους, αυτό μπορούμε να το δούμε και μέσα από όλα αυτά που ακούσαμε. Έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν μιλάει στους γύρω του. Ακριβώς. Λένε ότι είναι εγωιστής και αντιμετωπίζει όλα τα προβλήματα μόνος του. Έχει δημιουργήσει μια εταιρεία μόνος του, από το μηδέν ξεκινώντας. Είναι αγωνιστής, είναι μαχητής. Όπου χρειάζεται είναι και σκληρός, είναι και ευαίσθητος. Πιστεύετε ότι αυτός ο άνθρωπος θα μπορούσε να αντιμετωπίσει ένα κίνδυνο από μόνος του ή σε μια δεδομένη στιγμή θα ετρέπεται σε φυγή ή θα ζητούσε βοήθειες? Θέλω να δω εάν εκείνες τις δύσκολες στιγμές εκείνης της βραδιάς, εάν έγινε κάτι, δεν λέμε ότι έγινε και καλά κάτι, εάν έγινε κάτι, είτε με αυτούς που τον ζητούσαν, είτε με τους άλλους που τον απειλούσαν, πώς θα λειτουργούσε αυτός ο άνθρωπος? Για μένα υπάρχει ένα δεδομένο, ότι αν πήγαινε για να συγκρουστεί, θα έπαιρνε και το όπλο του. Λοιπόν, ένας άνθρωπος, φαντάζομαι ότι παρόλο ότι μπορεί να είναι ευαίσθητος ή σκληρός, μάλλον που φαίνεται ή θα ήθελε ή θα μπορούσε να αναζητήσει έτσι συμβαστικές λύσεις. Πιστεύω δηλαδή ότι ίσως ένα στοιχείο να είναι σε αυτό το σκοτεινό δίωρο κάποια συμβαστική λύση που εκείνος είτε του προτείναν είτε πίστευε θα μπορούσε να έχει. Κάτι δηλαδή που δεν θα τον έφερε σε άμεση σύγκρουση, που ίσως να έχανε κάποια πράγματα, αλλά κάποιος του πρόσφερε κάποια συμβαστική λύση. Πιστεύω ότι αυτό ήταν κάτι που το πιο πιθανό. Το γεγονός ότι ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος δεν μίλαγε πολύ, φαίνεται έτσι καθαρά ότι δεν ζήτησε καμία βοήθεια σε ένα πολύ σημαντικό, από ό,τι φαίνεται, πρόβλημα και αρκετά επικίνδυνο, θα έλεγα. Δηλαδή, σε βαθμό που θα μπορούσε να θέσει σε κίνδυνο και τη ζωή του, όπως δήλωσε.
Αυτό δείχνει έναν άνθρωπο ο οποίος δεν θέλει να φέρει σε κίνδυνο ή να βάλει σε ανησυχία, στο πούμε, τους άλλους. Ένας άνθρωπος ο οποίος προσπαθεί να το λύσει μόνος του. Αυτό. Φαντάζομαι λοιπόν ότι σε αυτό μάλλον θα ζήταγε όσο μπορούσε την πιο συμβαστική λύση, εάν μπορούσε να του δοθεί, παρά να πάει μόνο να συγκρουστεί για να συγκρουστεί. Τώρα το τι έγινε εκεί, το ποιος του πρόσφερε κάτι και ίσως μέσα από κάποια, αν είναι η παγίδα που έφυγε ή εκείνος είδε ότι δεν έβγαινε αλλιώς, γιατί ή θα πρέπει να συγκρουστεί κατά μέτωπον ή θα πρέπει να φύγει να προστατεύσει τους δικούς του, αυτό είναι κάτι που ούτε εγώ μπορώ αυτή τη στιγμή να το κρίνω. Βεβαίως. Ναι, είμαστε σε πολλά ερωτηματικά ακόμη και έχει πάει η ώρα 1:10. Ανεβαίνω λοιπόν πάνω στο control. Θα κάνουμε αυτή τη διακοπή για διαφημιστικά μηνύματα, να εκμεταλλευτώ τον χρόνο να πάω απάνω, να πάρω τις πληροφορίες που μας έχουν δώσει και συνεχεία να έρθω και να σας μεταφέρω για να προχωρήσουμε ένα βήμα παρακάτω. Είμαστε πάλι κοντά και σας βεβαιώνω ότι είναι ίσως η πιο σκοτεινή ιστορία που έχω αντιμετωπίσει αυτά τα χρόνια που κάνω αυτή την εκπομπή και είναι 4. Αρκετά. Και είναι τόσο σκοτεινή αυτή η ιστορία που τα τηλεφωνήματα μας πηγαίνουν από τη μία εκδοχή στην άλλη. Βεβαίως παραμένει η σοβαρή εκδοχή που πρέπει να ερευνηθεί της παρουσίας του στη Χαλκιδική. Έφυγε από την Αθήνα και πήγε εκεί πέρα να κλείσει κάποιες δουλειές. Παραμένει βεβαίως το ερώτημα γιατί έχει να ασχοληθεί με την εταιρεία του 2 ολόκληρους μήνες. Εάν έχει πάει για κάποιες δουλειές στο Άγιον Όρος, αυτό δεν θα τον εμπόδιζε καθόλου, ακόμη και αν έχει προβλήματα οικονομικά με την εταιρεία, να επικοινωνεί με τη γυναίκα του, με τους συνεργάτες του, με τον ανιψιότητα που είναι το δεξί του χέρι, να τους πει ότι είμαι εκεί, ότι πρέπει να απουσιάσω από την Αθήνα 1, 2, 3 μήνες για να ξεμπερδέψω τα οικονομικά μου προβλήματα που πιθανά να έχει και να παρακολουθεί από μακριά έστω την πορεία της εταιρείας του. Αντίθετα, εδώ και 2 μήνες να έχει δώσει σημείο ζωής αυτός ο άνθρωπος. Μου φαίνεται λοιπόν λίγο έτσι περίεργο το να πηγαίνει στο Άγιον Όρος, να κυκλοφορεί, να μπαίνει στα μοναστήρια, να λέει τι θέλετε εδώ πέρα να χτίσουμε, να φτιάξουμε, να νοικοδομήσουμε και παράλληλα να μην επικοινωνεί μαζί σας για τις δουλειές της εταιρείας. Είναι λίγο. Φοβερά αντιφατικό. Αντιφατικό. Mm-hmm. Υπάρχει μια πληροφορία. Πολύ σοβαρή. Που βεβαίως όμως δεν μπορεί αυτή να ελεγχθεί. Πήρε τηλέφωνο κάποιος άνθρωπος και είπε ότι το βράδυ που εξαφανίστηκε ο κύριος Ζώτος, τον περίμεναν κάποιοι έξω από το σπίτι του, που τον παρέλαβαν με ένα αυτοκίνητο. Και μάλιστα υπό την απειλή όπλου. Αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος μας είπε ότι γνωρίζει τα πράγματα από κοντά, επέμεινε ότι τον κρατήσανε 10 μέρες, πιέζοντάς τον ίσως για κάποια οικονομικά ζητήματα, του πήραν τα χρήματα που είχε μαζί του, μιλάμε για κάποια 15 εκατομμύρια που είχε μέσα σε μια τσάντα και κάτι επιταγές, και συνεχεία τον εξαφάνισαν. Αυτή η πληροφορία τη δίνουμε βέβαια με κάθε επιφύλαξη. Ο άνθρωπος μας τηλεφώνησε, ήταν τρομοκρατημένος. Μίλησε πολύ ανθρώπινα όμως και είπε ότι αλλού πρέπει να κοιτάξετε που βρίσκεται αυτή τη στιγμή ο Ζώτος, ενώντας σε μια περιοχή εδώ πάνω στην Πάρνηθα. Και μας πάει αυτή η πληροφορία που όμως σχετίστηκε με άλλες στην άποψη της εγκληματικής ενέργειας. Όσο περνάει η ώρα και καθώς έχουμε φτάσει 1:20 τη νύχτα και δεν έχουμε αυτή τη στιγμή καμία σοβαρή πληροφορία και κανένα μήνυμα από πλευρά του κυρίου Ζώτου πέραν του Αγίου Όρους που πρέπει να διερευνηθεί από το πρωί. Εγώ πραγματικά μπαίνω σε μια ανησυχία για αυτόν τον άνθρωπο. Και εκεί πέρα είναι η δική μου αντίδραση και η δική μου έτσι έκρηξη και η δική μου διαμαρτυρία. Όταν πρόκειται για έναν επιχειρηματία, επιτυχημένο, οικογενειάρχη,
Όχι αλήτη, όχι άνθρωπο του υποκόσμου, όχι χαρτοπαίχτη, όχι γυναικά, όχι με οικονομικά προφανώς προβλήματα, με συναλλαγές οικονομικές με κάποιους ανθρώπους, οι οποίοι και τον απειλούσαν κιόλας. Πώς είναι δυνατόν εδώ, αυτούς τους δύο τελευταίους μήνες, να μην έχει γίνει μια έρευνα? Εμείς δεν είμαστε αστυνομικοί και έχουμε φτάσει κάπου τώρα. Αυτή η πληροφορία δηλαδή, την οποία θα δώσω αύριο στην ασφάλεια, μιλάει για δύο συγκεκριμένους ανθρώπους που τον πήραν υπό την απειλή του όπλου, άξιζε το σπίτι του, γι' αυτό και άφησε το αυτοκίνητό του εκεί πέρα. Δεν πήγε στο γραφείο του άνθρωπος. Τον πήγανε κάπου έξω από την Αθήνα. Έχουμε την περιοχή που τον πήγανε. Τον κρατήσανε 10 μέρες πιέζοντάς τον για κάποιες οικονομικές εκκρεμότητες ή γιατί θέλαν να του πάρουν τα λεφτά. Και μετά τον εξαφάνισαν. Μετά από 10 μέρες. Αυτό δεν είναι ένα στοιχείο που πρέπει να ερευνηθεί? Όχι από μένα, ναι. Από την αστυνομία. Γι' αυτό λέω τόση ώρα ότι πρέπει να διευκρινιστούν πολλά πράγματα. Μέσα στα αυτά είναι και το τηλεφώνημα του κυρίου Καραντάνη. Το τηλεφώνημα αυτό είναι λίγο της... Το τηλεφώνημα που έγινε από την πλευρά του κυρίου Ζώτου, μάλλον στη γυναίκα του. Το τηλεφώνημα αυτό έγινε 8 παρά 10. Μάλιστα. Από πού? Από το γραφείο του? Όχι από το γραφείο του. Από το κινητό του, αλλά. Από το κινητό του, αλλά δεν ξέρουμε πού ήταν. Ο κ. Καραντάνης, τι ώρα στο γραφείο του? Τι ώρα έφυγε? Χώρισε γύρω σε 7.30. Μία ώρα μετά από μένα. 7.30. Το αυτοκίνητο είχε αφαιθεί πριν πάει στο γραφείο του ή μετά? Ο κύριος Καραντάνης, σύμφωνα με αυτά που είπε, άφησε τον Πέτρο στη Μάντρα. Άφησε τον Πέτρο στη Μάντρα. Δεν ξέρει αν. Έκτοτε δεν ξέρει τι έγινε. Δεν ξέρει αν το αυτοκίνητο ήταν στη Μάντρα και το έφερε μετά στο σπίτι και τον περιμένει στο σπίτι. Το αυτοκίνητο εκείνη την ώρα ήταν παρκαρισμένο στο γραφείο του στη Μάντρα. Κανονικά. Μάλιστα. Άρα λοιπόν υπάρχει και η πιθανότητα, φεύγοντας να επιστρέψει σπίτι του, να τον περιμένανε κάποιοι. Το αυτοκίνητο έμεινε στο σπίτι του. Πολύ πιθανό. Τον πήρανε σε ένα άλλο αυτοκίνητο και εξελίχθηκε το πράγμα όπως εξελίχθηκε. Όπως και να έχει το πράγμα, επειδή πρόκειται για μια ιστορία η οποία έχει πάρα πολύ σκοτάδι και αφορά τη ζωή ενός ανθρώπου και μάλιστα ενός ανθρώπου ευυπόλοιπου της ελληνικής κοινωνίας, της αθηναϊκής κοινωνίας, σας είπα και πάλι ότι όλα τα στοιχεία πλέον δεν είναι μόνο θέμα της οικογένειας. Έχω τα δώσει στην οικογένεια. Αλλά τα στοιχεία θα πάνε αύριο στην ασφάλεια και θα τους πιέσω να κάνουν μια έρευνα, να δούμε τι γίνεται αυτός ο άνθρωπος. Είτε έχει χτυπηθεί, είτε έχει εξαφανιστεί εκούσια, εντάξει, δικαίωμά του είναι να θέλει να εξαφανιστεί, εκεί πέρα δεν πρέπει να παραμείνει κανείς. Είτε όμως έχει εξαφανιστεί εκούσια και για μένα είναι η μεγαλύτερη πιθανότητα αυτή. Πάμε τώρα στην Πετρούπολη, όπου βρίσκεται εκεί πέρα η Μαρία Ιαχνάκη με τους συγγενείς του, οι οποίοι βεβαίως παρακολουθούν την εκπομπή. Και λυπάμαι πάρα πολύ, κυρίες και κύριοι της οικογένειας Ζώτου, εάν μιλάω έτσι καθαρά και εξάστερα, αλλά πρέπει να μιλήσω έτσι, διότι εδώ πέρα δεν έχουμε έρθει για να σας πάμε κάπου συγκεκριμένα. Ό,τι βγαίνει μπροστά μου, σας το αποκαλύπτουμε. Μπορεί να είναι οδυνηρά, μπορεί να σας βάλουν σε αγωνία μεγαλύτερη, μπορεί να είναι δύσκολα αυτά τα πράγματα και στενάχωρα. Αλλά πρέπει να τα πούμε, πρέπει να τα αποκαλύψουμε. Βοηθιόμαστε από τα τηλεφωνήματα και σας υπόσχομαι ότι εγώ αύριο θα δώσω όλα αυτά τα στοιχεία στην ασφάλεια για να προχωρήσει στις ερευνές της και να βοηθηθούμε να βρούμε τον κύριο Πέτρο Ζώτο. Πάντως πρέπει να πούμε, Κώστα, ότι και αυτό ακόμα που λέγεται τώρα, μάλλον σε αυτό το συμπέρασμα τουλάχιστον που μπορέσαμε να φτάσουμε μέχρι αυτή τη στιγμή, ήταν κάτι που το περίμενε η οικογένεια. Δηλαδή ότι μπορεί να συμβεί και αυτό τελικά. Όλα, Μαρία, είναι υποαίρεση βέβαια. Είναι, δεν, βέβαια λέμε ότι, δεν λέμε ότι αυτά φτάσαμε είναι... εκεί και είναι αυτό. Σίγουρα όχι. Έτσι, αλλά λέμε κάνουν τώρα εικασίες. Κάποιες εικασίες που βγαίνουν και από τα τηλεφωνήματα. Μάλιστα. Πρέπει να πούμε όμως ότι δεν ξέρω αν ο κύριος που σας τηλεφώνησε προηγουμένως και είπε ότι κάποιο αυτοκίνητο παράλευε τον Πέτρο εκείνο το βράδυ, άφησε τα στοιχεία του αυτοκίνητου. Όμως πρέπει να μιλήσουμε με τον αδελφό του που είναι δίπλα μου και να μας πείτε, κυρία Μαρία, εκείνο το βράδυ. Όχι εκείνο το βράδυ, μάλλον μερικές μέρες μετά την εξαφάνιση, παρατηρήθηκε κάποιο αυτοκίνητο να παρακολουθεί το σπίτι του Πέτρου. Οι γειτόνοι το είδανε, κάποιο, μια Αλφα Ρωμαίο και κάποια BMW. Να παρακολουθεί το σπίτι του Πέτρου. Ναι, ναι. Και συγκεκριμένα είπανε, δεν ξέρω αν αληθεύει, ότι δύο μπράβοι τον είχαν στη μέση στο πίσω κάθισμα και τον φέρνανε σαν. Πώς να το πω τώρα, πόλεμο νεύρο, να του πάγανε το ηθικό. Τον περιφέρανε νύχτα, 4 ώρα και 3, τον είδανε 2-3 φορές έξω από το σπίτι του. Καταλάβανε ότι είναι ο Πέτρος, αλλά δεν είμαστε σίγουροι. Κύριε Μαρία, αυτά όλα τα έχετε καταθέσει στην αστυνομία? 100 φορές. Εγώ και η νύφη μου που πάμε, μας κοιτάνε με μια ταχυποψία, δεν μας δίνουν σημασία και μας ρωτάνε, έχετε κανένα νέο να μας πείτε? Ρωτάνε από εσάς, λοιπόν. Την άλλη φορά εκνευρίστηκα, μίλησα λίγο άσχημα. Σε ποιο αστυνομικό τμήμα γίνονται αυτά? Σε ποιο αστυνομικό τμήμα γίνονται αυτά? Σε Ερυθρέας. Φτάσατε όμως μέχρι και τον αρχηγό της αστυνομίας, έτσι δεν είναι? Ναι, ασφαλώς. Τι σας είπε ο κ. Παπαδάκης τότε? Εγώ δεν πήγα, πήγε η νύφη μου. Αλλά δεν νομίζω να έκανε τίποτα. Και κάτι άλλο, κυρία Μαρία. Το βράδυ εκείνο της εξαφάνισης, σίγουρα κανείς δεν ξέρει τι έγινε. Σίγουρα. Όμως, μετά που πήγατε στην εταιρεία, στο γραφείο του, βρήκατε κάτι που θα έπρεπε ο Πέτρος να έχει μαζί του και σας έκανε εντύπωση? Ναι, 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 ναι. Αυτό ήταν ένα μήνυμα. Ποτέ δεν άφηνε χρήματα και επιταγές στο γραφείο του.
Όταν έφευγε. Ναι, κάθε βράδυ τα έπαιρνα τα χρήματά του μαζί και τις επιταγές του. Εκείνη την ημέρα που πήγε η νύφη μου το πρωί, το πρώτο που έκανε ήταν να κοιτάξει τα συρτάρια πάνω στο γραφείο μου, είχε αφήσει κάποιο σημείωμα. Και αυτό που είδε ήταν ένα μπουφάν κρεμασμένο μαύρο στην καρέκλα του, το οποίο μέσα είχε επιταγές στη μέσα τσέπη. Αυτό έδειχνε ότι ή πρόλαβε να κρύψει κάποιες επιταγές στη μέσα τσέπη ή ένα μήνυμα ότι έφυγα αβεβιασμένο. Κάτι λέει αυτό το μήνυμα. Είναι μήνυμα. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν όλα αυτά όλα αυτά που, να κάπου. Όλα αυτά που λέει η αδελφή του κ. Ζώτου ενισχύουν την άποψη και την πληροφορία που είχαμε πριν από λίγο ότι αυτοί που ουσιαστικά πήραν τον κ. Ζώτου τον κράτησαν 10 μέρες. Γιατί η πληροφορία είναι αυτή, ότι το να πήγαν από το σπίτι του τον κράτησαν 10 μέρες. Προφανώς αυτές τα περάσματα από το σπίτι του μπορεί να σημαίνει και μια ψυχολογική πίεση και ένα ψυχολογικό εκβιασμό στον άνθρωπο συγκεκριμένο. Ίσως να αποκαλύψει που έχει χρήματα, να αποκαλύψει που έχει μετρητά, να του δώσει λογαριασμούς, να του δώσει επιταγές, δεν ξέρω τι είχε να κάνει. Και όλο αυτό, η άσκηση της ψυχολογικής αυτής βίας, μπορεί να σημαίνει ότι πραγματικά αυτό το δεκαήμερο το εκμεταλλευτήκανε για το σκοπό τους. Σας λέω και πάλι υπό την αίρεση ότι αυτό το σενάριο μπορεί να το δεχθούμε. Υπάρχει και ένα άλλο σενάριο που μιλάει για ύπαρξη του κυρίου Ζώτου κάπου στο Άγιον Όρος. Το γεγονός όμως ότι δεν μας έχει πάρει ο ίδιος ένα τηλέφωνο ή να δώσει ένα μήνυμα. Δεν μας έχει πάρει κάποιος συγκεκριμένος άνθρωπος να μας πει τον κύριο Ζώτο, εγώ τον ξέρω, μένει εκεί, μιλάμε, τον συναντάω. Πώς είναι κάθε φορά στην εκπομπή αυτή. Μου δίνει εμένα δυστυχώς την αίσθηση ότι έχουμε να κάνουμε μια υπόθεση η οποία είναι πάρα πολύ δυσάρεστη. Επειδή όμως πρέπει να προχωρήσουμε και πρέπει να προχωρήσουμε γρήγορα, καθώς η ώρα έχει φτάσει 1.30 το βράδυ και το θέμα εξελίσσεται σε ένα αστυνομικό θρίλερ, να περάσουμε στην πρώτη-τελευταία ενότητα. Και η πρώτη-τελευταία ενότητα περιλαμβάνει όλα αυτά τα ερωτήματα και όλες αυτές τις εικασίες που γίνονται και όλη αυτή την αγωνία που εκφράζεται από τους δικούς του ανθρώπους. Τι μπορεί να έχει συμβεί στον κύριο Πέτρο Ζώτο. Ας δούμε λοιπόν τι λένε οι δικοί του άνθρωποι και ποια ερωτηματικά βάζουν στην όλη αυτή σκοτεινή υπόθεση. Πιστεύετε ότι έχει κάνει αυτόν τον άνθρωπο να εξαφανιστεί? Το τι τον έχει κάνει να εξαφανιστεί δεν μπορώ να σας πω σίγουρα. Μιλάμε το για εικασίες, για υποθέσεις. Το τι δεν θα τον εξαφάνιζε είναι το εξής. Ότι ήταν, ο χαρακτήρας του ήταν έτσι πλασμένος που αν πούμε ότι η επιχείρηση είχε ένα πολύ μεγάλο οικονομικό πρόβλημα και εξαφανίστηκε για να γλιτώσει ό,τι μπορούσε να γλιτώσει, ήταν τέτοιος χαρακτήρας που αποκλείεται να τα παράταγε και να φεύγει. Γι' αυτό είμαι σίγουρος 1000% ότι δεν έχει συμβεί αυτό. Και αυτό ίσως επειδή δεν τα βρήκε έτοιμα, έτσι δεν είναι? Γιατί στην εταιρεία που μα τα ξέρουμε... Μα το βασικότερο αυτό είναι. Ότι όλα αυτά δεν έπεσαν από τον ουρανό. Έχει μια προσπάθεια αρκετών ετών. Για να φτάσει σε ένα σημείο όπως αυτό που ήταν σήμερα. Άρα λοιπόν κάτι που το χτίζεις και το φτιάχνεις μόνος, το παρατάς εύκολα. Και ήταν και ο χαρακτήρας του τέτοιος. Δηλαδή ήταν πάνω στη δουλειά του, ήταν αρκετά εγωιστής, που πολλές φορές μπορεί να μην παραδεχόταν και το λάθος του. Αλλά πολέμαγε πάντα. Τι μπορεί να έχει συμβεί, τι σενάρια μπορούμε να κάνουμε? Γιατί πλέον μόνο για εικασίες μπορούμε να μιλήσουμε, ξέρουμε κάτι σίγουρο. Ότι όντως το πρόβλημα που είχε εκείνη τη μέρα βρήκε κάποιος εκεί να κλέβουν αυτό που πίστευε ότι του έλειπε, δηλαδή το λόγο που είπε ότι ξαναγυρίζει στο γραφείο του και έγινε κάποια συμπλοκή και τα λοιπά και έχει συμβεί το μοιραίο, η πρώτη υπόθεση που μπορείς να κάνεις. Μια δεύτερη υπόθεση? Η δεύτερη υπόθεση που ήταν μέχρι πριν να πούμε και 20 ή 30 μέρες είχε κάποιες διαφορές με κάποιους και για κάποιο λόγο τον εξαφάνισαν για εκβιαστικούς λόγους. Άλλος λόγος τι μπορεί να υπάρχει? Οικονομικές διαφορές δηλαδή, αν μπορούμε να πούμε βεβαίως. Μπορεί να ήταν και οικονομικές. Μπορεί να ήταν και για κάποιους άλλους λόγους, προσωπικούς. Ανησυχείτε καθόλου για τη ζωή του? Για τη ζωή του ανησυχούσα μέχρι και πριν ένα μήνα. Γιατί θα έπρεπε κάτι να είχε συμβεί, κάτι να είχε εμφανιστεί. Κάτι να είχαμε μάθει τουλάχιστον. Ή να είχαμε βρει κάτι. Εννοείται, τώρα πιστεύω ότι περισσότερο στην εξαφάνιση. Έχουν περάσει ήδη 2 μήνες. Κάποιο στοιχείο θα έπρεπε να είχαμε. Αν ήταν η πλευρά ότι έχει συμβεί το μοιραίο.
Μου είπατε προηγουμένως ότι αποκλείεται να έχει εξαφανιστεί για κάποιο πρόβλημα που ίσως είχε στην εταιρεία. Ναι. Δηλαδή, υπάρχει περίπτωση, για να ξέρουμε αν θα το αποκλείσουμε ή όχι, υπάρχει περίπτωση αυτός ο άνθρωπος να έφυγε με τη θέλησή του για τους δικούς του λόγους, ή ίσως τελικά τον εξαφάνισαν? Τι από τα δύο μπορούμε περισσότερο ίσως να κρατήσουμε, αν μπορούμε βεβαίως να πούμε και να υποθέσουμε? Εγώ μπορώ να υποθέσω το εξής. Βγάζοντας έξω το πρώτο που σας είπα, ότι δεν είναι λόγοι επαγγελματικοί καθαρά, η επόμενη σκέψη που μπορώ να κάνω είναι ότι έχει εξαφανιστεί παρά τη θέλησή του. Μάλιστα. Άρα τον εξαφάνισαν. Ή τον οδήγησαν στην εξαφάνιση. Και να μην μπορεί να επικοινωνήσει με την οικογένειά του. Ένα τηλέφωνο, να πάρει σε κάποιον να πει. Μπορεί οι λόγοι που τον έχουν πιέσει να εξαφανιστεί να μην επιτρέπουν την επικοινωνία με το περιβάλλον του. Κοιτάξτε, μετά από 2 μήνες τα πάντα παίζονται πλέον. Δηλαδή, μπορεί αυτός ο άνθρωπος να έχει πέσει θύμα ανθρώπων οι οποίοι στο παρελθόν, που εμείς τους αγνοούμε οι περισσότεροι, πιθανώς να του κάνανε κάποιο κακό. Να έχει πέσει θύμα ατυχήματος. Βέβαια, το ατύχημα το θεωρούμε πλέον μάλλον έχει ξεπεραστεί, γιατί το ατύχημα φαίνεται, ένας άνθρωπος τυπημένος οδηγείται σε κάποιο νοσοκομείο, βρίσκεται, οτιδήποτε, Θεός φυλάξει, μπορεί να συμβεί κάτι χειρότερο, πάλι βρίσκεται. Εκεί είναι μια απορία η οποία δεν μπορεί να βρει λύση. Ίσως υπάρχουν βέβαια και κάποιοι λόγοι. Κάποιοι λόγοι, ξέρω εγώ, να έχει χτυπήσει, να τον έχουν χτυπήσει, να είναι σε κάποιο στάδιο που. Ίσως να μην θυμάται. Να μην θυμάται, και όταν ο άνθρωπος αυτός δεν έχει λόγους να φύγει. Γιατί ειλικρινά, αν είχε λόγους και μια δεύτερη ζωή που εμείς την αγνοούμε, θα του έλεγα με γεια σου, με χαρά σου. Αλλά πιστεύω τουλάχιστον μη τι άλλο, έχει δύο αγοράκια. Θα μπορούσε να πάρει την αδερφή του, τη γυναίκα του, θα μπορούσε να σου πάρει ένα τηλέφωνο. Εκείνο που μας ανησυχεί περισσότερο. Γιατί δεν επιχείρησε να πάρει ένα τηλέφωνο, ένα δείγμα ζωής, ότι ξέρεις, βρίσκομαι κάπου, μην ανησυχείτε, τίποτα άλλο. Γι' αυτό συνηγορεί στο γεγονός ότι λέμε δεν πρέπει να είναι εσκεμμένη, γιατί κάποιον θα τον έπαιρνε να του δώσει κάποια σημεία, έτσι, είμαι εδώ, κάποιες κατευθύνσεις, έστω και για τη δουλειά του. Και έφυγε αφήνοντας και το αυτοκίνητο στο σπίτι, δεν έχει πάρει δηλαδή το αυτοκίνητο, ναι, που το κάνει. Ναι, έχει φύγει τελείως, ναι, με κάνα περιουσιακό στοιχείο. Δεν μπορείς να πεις ότι από οικονομικούς λόγους μπορούσε να κάνει κάτι τέτοιο, ας πούμε. Ήταν σοβαρό άτομο, δεν μπορούσε να αφήσει την οικογένειά του, πιστεύω, για κάτι άλλο, ας υποθέσουμε. Άρα οικονομικό πρόβλημα, ίσως κάποια σχέση εξωζυγική που θα κατέστρεφε την οικογένεια του, δεν είναι σίγουρο. Ναι, το αποκλείεται, δηλαδή, εντάξει, σαν φίλοι, ας πούμε, και άντρες. Τα συζητάμε. Με την υγεία του δεν νομίζω να έχει κάποιο πρόβλημα, έτσι. Δηλαδή, πώς να, ας το πούμε, να τους άλευσε, να τρελάθηκε και κάτι τέτοιο, δεν νομίζω. Περίεργο, ναι. Άρα το πιο πιθανό για εσάς ποιο είναι? Το πιο πιθανό, τι να πω, ότι κάποιοι είχαν λόγους. Κάποιοι είχαν λόγους. Ένα βράδυ αργά χτυπάει το τηλέφωνό μου και ακούσαμε κάποια βαγκιτά, που δεν ήταν φάρσα. Δεν συνηθίζουν να κάνουν εδώ πέρα φάρσες. Και άλλη μια φορά, πάλι μεσημέρι, το τηλέφωνό μου πάλι με βαγκιτά. Και από εκεί και έπειτα. Ναι, χάνουμε τα ίχνη του. Χάνει τα ίχνη. Τελείωσε. Γνωρίζοντας πάντα ότι είχε μαζί του αρκετά χρήματα. Ναι, το ξέραμε. Τι άλλο είχε μαζί του? Είχε το διαβατήριό του, την ταυτότητά του, όχι το δίπλωμά του. Όχι το δίπλωμα. Το δίπλωμά του, ναι, το είχε αμάξει του. Το αυτοκίνητο άφησε κανονικά στον καράζ, ως κανονικότατα. Δηλαδή. Εγώ πιστεύω ότι κάποιοι μπορεί να τον εκβιάζανε, να τον είχαν φοβήσει ή και κάτι άλλο παίζεται. Με τη φοβέρα ακολούθησε κάποιο αμάξι χωρίς τη θέλησή του. Μπορεί. Δεν ξέρουμε όμως τίποτα. Δεν ξέρω. Σε αυτές τις εταιρείες και αυτές τις δουλειές πολλά παίζονται. Δεν ξέρω. Γνωρίζετε αν είχε δεχτεί απειλητικά τηλεφωνήματα τις προηγούμενες μέρες? Όχι. Αλλά αυτό ότι μη βγάζει τα παιδιά νύχτα, μην τα αφήνει μόνο τους, πολλά λέει.
Αν τον είχαν απειλήσει το τηλέφωνο τις προηγούμενες μέρες, θα το είχε εμπιστευτεί σε κάποιον άνθρωπο. Όχι, όχι, όχι. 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 Δεν θα σου το κρατούσε μοντικό. Ναι, δεν θα φόβιζε κανέναν. Ναι. Ή θα το έπαιρνε, ήταν και λίγο ρυψοκίνδυνος. Άντε, βρε, τώρα πια θα με πλησιάσει και θα μου κάνει. Χρήματα μπορούμε να ξέρουμε σίγουρα αν είχε μαζί του. Εκείνο το βράδυ. Ξέρω σίγουρα ότι είχε επιταγές μαζί του, πελατείας. Ρευστό είχε, ξέρεις. Πρέπει να έχει, όχι κάποιο τρομερό ποσό, αλλά πάντα εσύ δεν το είχε ένα ποσό μετρητά. Τι εικασίες κάνετε για αυτήν την ιστορία, για αυτήν την εξαφάνιση, τι υποθέσεις κάνετε? Καταρχήν σας είπα, ήταν τόσο ξαφνικό το γεγονός που δεν υπήρχε δηλαδή ένα μήνυμα πριν ότι κάτι θα συμβεί, ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Ξαφνικά και το βράδυ χάθηκε από αυτός ο άνθρωπος. Επειδή ξέρω πόσο αγαπούσε αυτή τη δουλειά και πόσο είχε αγωνιστεί για να τη φτιάξει, πιστεύω ότι μόνος του, δηλαδή λόγω πίεσης και άγχους, αποκλείεται να πάρεται και να φύγει. Ήταν αγωνιστής, είχε περάσει πολλές δυσκολίες μέχρι να φτάσει εκεί που έφτασε, δηλαδή αποκλείεται να πάρεται και τώρα, που όλα είναι και σε ένα καλό δρόμο. Τι μπορεί να έχει συμβεί? Από την άλλη, δεν πιστεύω ότι έχει πάθει κάτι τραγικό. Γιατί είναι πολύ έξυπνος για να πάθει κάτι τέτοιο. Ήξερα να φυλάκεται από κακοτοπιές. Ακόμα κι αν είχε κάποιον εχθρό που δεν το γνωρίζω ή κάποιον που ήθελα να του κάνει κακό. Η δική μου νόμη είναι ότι αναγκάστηκε να φύγει, να εξαφανιστεί. Ψάχνω να βρω τους λόγους αυτής της εξαφάνισης. Και πάνω απ' όλα ένα σημάδι, το κυριότερο, αν είναι καλά, αν είναι ζωντανός. Πάνω απ' όλα. Εσύ πιστεύεις ότι αναγκάστηκε να εξαφανιστεί και έφυγε μόνος? Πιστεύω ότι υπάρχει κάποιος λόγος που τον έχει αναγκάσει να φύγει. Είχαμε φτάσει σε μια οικονομική επιφάνεια που πήγαινε πολύ καλά η επιχείρηση και πηγαίνει καλά και ακόμα καλύτερα. Γιατί έχω άξια άτομα δίπλα μου και ικανά. Και ίσως να προσπάθησαν πολύ να ρίξουν το ύμα της επιχείρησης. Αλλά το ύμα της επιχείρησης δεν θα πέσει ποτέ και με τίποτα. Ίσα-ίσα που είναι και ακόμα καλύτερη και βιώσιμη η εταιρεία. Και καλά θα κάνουν όποιοι τον έχουν να τον αφήσουν το συντομότερο. Τι έχει περάσει το μυαλό σου για αυτήν την εξαφάνιση? Πιστεύω ότι είναι κάποιοι που θέλουν να εκμεταλλευτούν ορισμένες καταστάσεις. Τις καταστάσεις δεν μπορώ να ξέρω. Πιστεύω ότι είναι κάποιοι που θέλουν να πέσει το ύμα της επιχείρησης. Να πέσει η επιχειρηματική δραστηριότητα. Κάτι που δεν το έχουν πετύχει, ούτε θα το πετύχουν. Εσύ πιστεύεις ότι δεν έφυγε μόνος? Όχι, με δική του πρωτοβουλία. Εξαφανίστηκε βεβαιασμένα. Αυτό δεν το ξέρω όμως. Πώς έχει γίνει? Αυτό δεν μπορώ να το ξέρω. Υπάρχουν κάποιοι που ξέρουν και κάποιοι κρύβονται πίσω από αυτή την ιστορία. Κάποιοι κρύβονται πίσω από αυτή την ιστορία. Αλλά δεν ξέρω ποιοι είναι αυτοί. Καλά θα κάνω όμως να ανοίξω το στόμα τους και να μιλήσουν. Γιατί ο άνθρωπος μπορεί να κινδυνεύει. Και δεν κινδυνεύει μόνο αυτός, κινδυνεύουν και οι άλλοι που είναι από πίσω. Με την έννοια της αγωνίας, της ανησυχίας. Αυτός είναι ο κίνδυνος που μας διακατέχει. Τίποτα περισσότερο. Κάποια στιγμή, όταν εξαφανίστηκε ο σύζυγός και βεβαίως το θέμα πήρε κάποια δημοσιότητα, οι εφημερίδες έγραψαν, τα δελτία ειδήσεων είπαν, αφήσαν κάποιοι να εννοηθούν ότι από πίσω κρύβεται κάποιο θέμα των κογλύφων ή ότι έχει φύγει και έχει πάει στο Άγιον Όρος. Τι λες για όλα αυτά? Κοίταξε να δεις. Το θέμα των κογλύφων είναι συμπεράσματα που βγάζει ο κόσμος, γιατί έτσι τους βολεύει. Έτσι τους βολεύει. Υπάρχουν ανταγωνιστικές διαθέσεις που θέλουν να πιστεύουν ότι η επιχείρηση εξαρτάται από αυτούς. Όχι, τον ζήλευαν μια ζωή τον Πέτρο. Γιατί σου λέω και πάλι, ήταν βιοπαλαιστής, ξεκίνησε μόνος του, ήταν αυτοδημιούργητος και προσπαθούσαν να βρίσκουν διάφορες δικαιολογίες για το πώς στήθηκε αυτή η επιχείρηση. Ήθελαν πολύ να τον φτάσουν και να του μοιάσουν. Και απλά και μόνο βγήκαν όλες αυτές οι εκδοχές για να δικαιολογήσουν την απουσία του. Αυτό. Αλλά εύχομαι να βρεθεί η άκρη. Για να βρεθεί η αλήθεια, να βγει η αλήθεια στον αέρα, για να τους βουλώσω τα στόματα. Άρα θέμα των κογκλήφων δεν υπάρχει, θέμα των κογκλήφων που υπόθηκε κάποια στιγμή. Μπορεί να υπόθηκαν πολλά, αλλά δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Ούτε ότι αυτό που έγραψαν κάποιες εφημερίδες ότι έχει πάει στο Άγιον Όρος, το πιστεύεις εσύ? Όλα αυτά είναι ανεξέλεκτα. Έχετε κάποιες πληροφορίες αυτούς τους δύο μήνες τους τελευταίους που έχει εξαφανιστεί ο Πέτρος? Μία από τις πρώτες πληροφορίες τον είδαν στην Εθνική Οδό, σε ένα σκαραβαίο πράσινο. Να είναι συνοδηγός, να φοράει τα ίδια ρούχα. Για μια στιγμή ο κύριος που τον είδε, λέει, τον είδε καλά και του σήκωσε ο αδελφός μου το χέρι του να κάνει κάποια χειρονομία, να κρύψει το πρόσωπό του, χαιρετισμό δεν μπορεί να το προσδιορίσει. Η πρώτη πληροφορία. Τι ρούχα φορούσε λοιπόν? Φορούσε ένα, γιατί τον είδε καθιστό, ένα πράσινο μπουφάν. Με ένα γκρενά. Και φορούσε πραγματικά ένα πράσινο μπουφάν? Ναι, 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 και ένα γκρενά πουλόβερ. Τι άλλες πληροφορίες είχατε, τι άλλες? Η τελευταία ήταν ότι μια νύχτα, ξημερώματα, τον είδανε στον γκαράζι του σπιτιού του. Ένας κουμπάρος του γειτονά του, θα σας γελάσω τώρα τι ήταν. Ξημερώματα? 4:30. Το νύχτα. Ήξερε αυτός ο άνθρωπος ότι είχε εξαφανιστεί ο Πρέπει Πέτρος. Να το ήξερε, πρέπει. Εγώ δεν τον ξέρω τον κύριο, αλλά πρέπει. Δεν τον ήξερε. Πώς όμως δεν ενημέρωσε τη γυναίκα του? Δεν ξέρω. Μήπως νόμιζε ότι ναι, τον βρήκανε, γύρισε στο σπίτι του και άνοιξε τον γκαράζ του να πάρει τα μάξι του.
Προσπαθούσε λοιπόν να ανοίξει τον γκαράζ. Έτσι είπε εκείνος. Τον είδε έξω από την πόρτα του γκαραζιού. Τώρα εκείνος έφυγε, δεν ξέρει, ναι. Μάλιστα. Άλλη πληροφορία έχουμε, τον έχουν δει κάπου στην Αθήνα. Ναι, τελευταία πληροφορία είναι ότι τον είδαν να χαζεύει σε μια βιτρίνα. Σε μια βιτρίνα σε ποια περιοχή? Στα Μελίσια. Στα Μελίσια. Πρόσφατα δηλαδή τον έχουν δει? Ναι, θα είναι 4 μέρες, 3 μέρες, κάτι τέτοιο. Με γένεια, σε κακή κατάσταση λέει, εμφανισιακά. Βαθιά μέσα σας, τι πιστεύετε? Ότι κάτι του συμβαίνει. Δεν είναι έτσι όσο αθώατα το είναι, δεν είναι κάτι απλό. Κάτι συμβεί. Έχει το συνήθεια, είναι νομίζει, είναι νομίζει. Κάτι παίκτηκε στη διαδρομή. Η δική μου γνώμη είναι ότι κάπου τον κρατήσανε για αρκετό διάστημα. Τον κακό μεταχειριστήκανε, είχε και κάποια ευαισθησία με τους πονοκεφάλους του. Τον χτυπήσανε, τον φτάσανε εκεί που τον φτάσανε. Τον αφήσανε και γυρνάει στους δρόμους χωρίς να ξέρει πού είναι το σπίτι του, πού είναι η οικογένειά του. Πραγματικά πολλά λοιπόν και αναπάντητα, και την ώρα που εσείς βλέπατε αυτό το βίντεο τώρα που έχουμε κάνει, υπήρξε και άλλο τηλεφώνημα από τη Μεριπίνου στο Κοντρόλ που ενισχύει την άποψη, δυστυχώς αυτή που λέγαμε λίγο πριν, της απαγωγής του κυρίου Ζώτου έξω από το σπίτι του, εκείνο το βράδυ εκειμένου που χάθηκε. Και Χαντά, εάν θέλω να μείνουμε λίγο σε αυτή την ιστορία. Τον παίρνουν λέει από το σπίτι του, τον κρατάνε 10 μέρες. Μας βεβαιώνει η αδελφή του ότι είχαν πληροφορηθεί ότι. Τον πηγαίνουν σπίτι. Κυκλοφορούν κάποιοι απ' έξω κλπ. Όλα αυτά σημαίνει μια ψυχολογική βία και πίεση. Ασκείται, γίνεται αυτό? Ναι, είναι μια πάρα πολύ απλή τακτική. Τον παίρνουν, τον κρατάνε, προφανώς για να πάρουν κάποια ανταλλάγματα. Είτε αν είναι επιταγές, αν είναι χρήματα, αν είναι αξιόγραφα, οτιδήποτε. Και κάθε 2 μέρες τον πηγαίνουν σπίτι του να το δει, να φορτιστεί ακόμα περισσότερο για αυτά που έχει να χάσει. Και εκείνος αν πεθάνει, αλλά και αυτά που τα παιδιά του, γυναίκα του κτλ. Με προφανή έτσι, στόχο να τον σπάσουν, δηλαδή να υποκύψει σε αυτό που του ζητούν. Επίσης μπορεί να παίρνουν τηλέφωνα και να τον βάλουν να ακούει τα παιδιά του, τη γυναίκα του, τους δικούς του. Λίγο πριν μου λέγατε εσείς ότι πράγματι 3 μέρες μετά την απαγωγή, μετά την εξαφάνιση, σας πήραν κάτι τηλέφωνο, βουβά τηλεφωνήματα. Και σας πήραν και μιλάγατε. Μία ώρα τη νύχτα. Μία ώρα τη νύχτα. Δεν μιλάγανε, αλλά. Μιλάγατε εσείς όμως. Δεν έκλεινε γράμμα, ναι. Είπα εγώ κάποια πράγματα, πώς θα το συγκινήσει τον Πέτρο, αν μπορούσε να μιλήσει. Και η μόνη απάντηση που άκουσα με την άλλη γραμμή ήταν ένα πνιχτό κλάμα και βογγητό μάση. Αυτό ακριβώς εννοούσα, ότι παίρνουν τηλέφωνο, τον αφήνει να ακούει τους δικούς του ανθρώπους, με σκοπό να φορτίσουν ακόμα περισσότερο αυτόν τον άνθρωπο, τον οποιοδήποτε άνθρωπο, για να υποκύψει σε αυτόν τον εκβιασμό. Λέμε ποια είναι η ψυχολογική τακτική, αν αυτό συμβαίνει. Αυτό είναι μια πάρα πολύ συνηθισμένη τακτική. Που έχει αποτελέσματα, διότι φορτίζει, φαίνει πιο κοντά στο τι έχει να χάσει, ακούει οποιοδήποτε τους δικούς του ανθρώπους και είναι πιο εύκολο να πει το ναι σε αυτό που τους ζητούν. Λυγίζει περισσότερο. Ακριβώς, πιο εύκολο. Έχουμε το τηλέφωνο στον κύριο Καραντάνη. Ο κύριος Καραντάνης πήρε τηλέφωνο για να δώσει και τις δικές του πληροφορίες στην μια κοινή προσπάθεια που κάνουμε όλοι να φωτίσουμε αυτή την πολύ σκοτεινή υπόθεση. Κύριε Καραντάνη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Φαντάζομαι ότι παρακολουθείτε την εκπομπή μας. Ολόκληρη. Σας ακούμε. Λοιπόν, εκείνη τη βραδιά ο Πέτρος δεν σήκωνε κανένα τηλέφωνο. Τα σήκωνα όλα εγώ και μου έκανε με το χέρι του. Του έλεγα ποιος ήτανε. Όχι, δεν το θέλω, εκτός που πήρε ο κύριος λογιστής, ο Βασίλης ο Χιλαδάκης, και μίλησα μαζί του. Σε όλους τους άλλους δεν μίλησε. Σε όλους τους άλλους έλεγε δεν είμαι εδώ. Ναι, δεν είχε πάρει η κυρία Κοροπούλη 5 φορές, τον έψαχνε, δεν δέχτηκε να μιλήσει με κανέναν. Στις 8:15, 5 περίπου λεπτά πριν φύγω, κάπου εκεί, πήρε ένα τηλέφωνο και αρκετά εκνευρισμένος του είπε μέχρι 9 θα είμαι εδώ, σε περιμένω. Δεν ξέρω αυτό το τηλεφώνημα σε ποιον το έκανε και ποιον περίμενε. Άρα ήταν αρκετά εκνευρισμένος με το τηλεφώνημα αυτό. Εσείς τι ώρα φύγατε από εκεί? Εγώ έφυγα γύρω στις 8 παραδέρωτο. Παρά 20 παραδέρωτο, κάπου εκεί. Μάλιστα. Και κάτι άλλο. Πριν 20 μέρες πριν εξαφανιστεί, πήγαμε στο Σύριο, συναντήσαμε τους δύο κυρίους σε Ρουχαρκίδα. Αν θέλετε, λέω και το όνομα, δεν έχω πρόβλημα. Δεν χρειάζεται ακόμη. Ναι. Με πήρε μαζί του μέχρι 12 η ώρα, 11.30 12 παρά και πήραμε και ένα ξύλο για ώρα ανάγκης. Είχε άσχημες διαθέσεις γιατί του χρωστάγανε κάποια χρήματα. Τα δύο αδέλφια τη Χαλκίδα. Ναι. Μάλιστα. Οι ίδιοι κύριοι μετά από
Δεν ξέρω, λέω ότι έχουν πρόβλημα μαζί με τους ανθρώπους, αυτοί έχουν πρόβλημα στην υπόθεση αυτή, είναι. Απλώς λέω τι συνέβη. Μετά από 10 μέρες ακριβώς, πάμε στο Σύνταγμα σε ένα ξενοδοχείο. Συναντήθηκε με κάποιον Ιταλό και με τους δύο κυρίους αυτούς. Εγώ περίμενα στο πάρκινγκ γιατί ήμουν με τα ρούχα της δουλειάς. Η ώρα ήταν 12 παρά 20. Και την ώρα που ήρθε από το ξενοδοχείο και μου λέει: Στέλιο, τα χάσαμε όλα. Τα λεφτά δηλαδή που χρωστούσαμε. Τα χάσαμε όλα τα λεφτά που χρωστούσαν αυτοί. Αυτός ο Ιταλός τι ρόλο. Τα λεφτά που χρωστούσαν στον κύριο Ζωτό. Αυτός ο Ιταλός τι ρόλο έπαιζε στην ιστορία. Δεν ξέρω τι ήταν. Μου είπε μόνο ότι είναι μία αντιπροσωπεία λαδιών που θα δίνανε στον κύριο Ζώτο για κάποια χρήματα που φύλαν αυτοί. Αυτοί ασχολούσαν με λάδια. Μάλιστα. Οι δύο κύριοι από τη Χαλκίδα. Ναι. Και μάλιστα θα πει ενδεχόταν να πάει με τον κύριο Σιούτη στην Ιταλία. Ναι. Το Σάββατο. Ναι. Αυτά ξέρω. Με το λογιστή του δηλαδή. Ναι, ναι. Ο Ιταλός δεν ξέρετε τι, δεν καταλάβατε τι ρόλο παίζει. Όχι, δεν τους είδα καθόλου γιατί ήμουν με τα ρούχα της δουλειάς και μου λέει κάτσε εδώ, μη συμβεί τίποτα. Φοβόταν, δηλαδή, από αυτή την περίπτωση μη συμβεί τίποτα. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Αντώνη, για το τηλεφώνημά σας. Παρακαλώ. Ήταν πολύ διαφωτιστικό. Πολύ διαφωτιστικό. Καθώς μας λέει ότι εκείνο το βράδυ δεν δεχόταν κανένα τηλέφωνο και ότι κάποιος τον πήρε και του λέει θα είμαι εδώ μέχρι τις 9 εκνευρισμένος. Έλα από εδώ λοιπόν, προφανώς να καθαρίσουν κάποια πράγματα. Και βεβαίως αυτή η συνάντηση στο ξενοδοχείο του Συντάγματος, όπου ενέχεται και κάποιος Ιταλός, δίνει άλλη διάσταση πάλι στο θέμα. Άρα γιατί γυρίζει, τι γύρευε ένας Ιταλός με δύο Έλληνες. Και τα χάσαμε όλα, νομίζω. Και τα χάσαμε όλα που είπε ο κύριος Πέτρος μετά τη συνάντηση αυτή. Σημαίνει, μπορεί να σημαίνει πολλά. Το πιθανότερο είναι και η χαρταβέλα αυτός ο Ιταλός να είναι κάποιος στέλεχος της εταιρείας των λιπαντικών. Που θα κάνανε εισαγωγή αυτή. Μάλιστα. Εσείς την ξέρατε αυτή τη συνάντηση. Την ήξερα τη συνάντηση. Την ήξερα, την ξέρατε αυτή τη συνάντηση. Δεν ξέρω, ήταν χωρίς αποτέλεσμα τελικά. Ήταν χωρίς αποτέλεσμα. Εξού και ο θείος σας είπε ότι τα χάσαμε όλα. Δηλαδή από αυτούς δεν θα μπορούσε να πάρει μια δραχμή μετά. Έτσι φαίνεται. Μάλιστα. Ακούστηκε ότι εσείς κάνατε κάποια έρευνα για τις επιταγές που ακούστηκε ότι είχε, αν εξαργυρώσανε επιταγές αυτοί, αν είδατε, μάθατε τίποτα από τις τράπεζες, αν πήγαν αυτές οι επιταγές, εξαργυρώθηκαν από κάποιους, εάν τις μονόγραψε δηλαδή, αν τον αγκάθι. Αυτές οι επιταγές δεν έχουν λήξει ακόμα. Δεν έχουν λήξει ακόμη. Οπότε δεν ξέρουμε και ποια είναι η τύχη τους. Αν τις είχε ο Πέτρος μαζί του ή όχι, ή αν τις είχε δώσει κάπου αλλού. Μάλιστα. Λοιπόν, πρέπει να κλείσουμε σιγά σιγά. Και για να κλείσουμε σιγά σιγά, θα παρουσιάσουμε την πέμπτη και τελευταία ενότητα, όπου βεβαίως περιλαμβάνονται και τα μηνύματα που στέλνουν οι δικοί του άνθρωποι στον κύριο Πέτρο Ζώτο. Εύχομαι να τους ακούει, εύχομαι να παρακολουθεί την εκπομπή. Διστάζω πάρα πολύ να το πιστέψω. Όμως εμείς θα παρουσιάσουμε και αυτή την ενότητα και αμέσως μετά θα κάνουμε ένα κλείσιμο με τα συμπεράσματα, τα πολύ σημαντικά συμπεράσματα της σημερινής μας εκπομπής. Αν αυτή τη στιγμή ο Πέτρος ακούει, είναι κάπου ή κάποιοι που τον έχουν, ακούν και βλέπουν αυτήν την εκπομπή, τι θα έλεγες σε αυτούς τους ανθρώπους και τι θα λέγεις και στους σύζυγούς σου? Θα έλεγα να δείξουν κάποια τάση ανθρωπιάς, κάποια δόση ανθρωπιάς, να τον αφήσουν επιτέλους τον άνθρωπο, να τον αφήσουν ή να έρθει κάποια στιγμή πίσω, γιατί υπάρχει και πρόβλημα υγείας, υπάρχει πρόβλημα ανθρώπινης ισορροπίας. Πρέπει κάποτε να μπουν τα πράγματα στη σειρά τους, στη θέση τους. Υπάρχει πίσω από μένα μια μερίδα κόσμου που δεν κοιμάται το βράδυ για αυτή την υπόθεση. Ας μας πάρουν κάποιο τηλέφωνο να ξέρουμε τι γίνεται. Τους λόγους που εξαφανίστηκε, αν είναι σωστή ή όχι, βέβαια η εξαφάνιση πάντα είναι λάθος. Όταν υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που σε περιμένουν. Όταν υπάρχουν κάποιοι που σε περιμένουν, ούτε με ενδιαφέρει ούτε θέλω να τους μάθω. Το μόνο που θέλω να ξέρω είναι ότι είναι καλά, τίποτα άλλο. Τι θα λέγατε σε αυτόν τον άνθρωπο λοιπόν, αν σας ακούει αυτή τη στιγμή? Θα του έλεγα, Πέτρο, ό,τι και να έχει συμβεί σε σένα, ναι, νομίζω ότι πάνω απ' όλα η οικογένειά σου, οι άνθρωποι σου, είναι πάνω από όλες, από οποιαδήποτε στεναχώρια. Αυτούς μόνο να θυμηθάσαι. Και αυτούς να, με το σκεπτικό ότι υπάρχουν αυτοί και σε περιμένουν, αυτή η αγωνία αυτών των ανθρώπων, άσε και το προσωπικό σου, άσε και τους φίλους σου. Την οικογένειά σου μόνο, η οποία υπάρχει.
αυτή η οικογένεια σε περιμένει, θα το ξεπεράσει μαζί τους. Πες ότι ατύχησες, ότι έχεις κάποιο πρόβλημα οικονομικό. Δεν παίρνουν κεφάλια σήμερα οι χρεώστες. Θα ήθελα να μου περιγράψετε λίγο την κατάσταση που επικρατεί αυτούς τους δύο μήνες στην οικογένεια τη δική σας, στην οικογένεια του αδελφού σας, στο φιλικό περιβάλλον. Στην οικογένεια τη δική μου και τη δική του επικρατεί μια τρέλα. Θα τα λέει όλα. Τρομερή αγωνία. Τι να σου πω, δεν περιγράφεται με λόγια αυτό που ζούμε. Αυτές οι δύο οικογένειες, η δική του και η δική μου. Ας έρθει κανείς στη θέση μου πως χάνει η μάνα το παιδί της. Αυτό το λέω, τι. Άλλαξε ριζικά τη ζωή μας. Δύο μήνες που λείπει, ούτε ξέρουμε που πάμε, ούτε ξέρουμε τι κάνουμε. Αλλαλού μου. Τελείως. Είναι μια τραγική κατάσταση. Τραγική. Δεν περιγράφεται με λόγια. Πώς θα μπορούσατε να τον αγγίξετε, να του μιλήσετε, με τι το λέτε ρωτικά. Ότι εκείνος τουλάχιστον ξέρει τι τραβάω μέχρι να τον βρω. Ξέρει τον αγώνα μου, ξέρει το πόσο τον λατρεύω. Τι άλλο να του πω. Ότι ακόμα αν καταλαβαίνει και αν με ακούει και αν με βλέπει, ότι την ώρα που χάθηκε πέθανε. Τον αγαπάω τόσο δουλεύω σαν τον μεγάλο μου αδερφό. Λοιπόν, πάνω απ' όλα δύο λέξεις, είμαι καλά. Αυτό περιμένω να ακούσω. Και να γυρίσει γρήγορα κοντά μας γιατί τον αγαπάμε και τον χρειαζόμαστε. Πώς σε έχει επηρεάσει όλους αυτή η εξαφάνιση, τη μητέρα σου, εσένα? Ο Πέτρος είναι ένα κομμάτι της ζωής μας. Είναι άνθρωπός μας. Όπως καταλαβαίνετε, οι ζωές μας δεν είναι αυτές που ήταν. Ζούμε με την ελπίδα ότι ένα τηλέφωνο θα χτυπήσει, ότι θα ακούσουμε ένα νέο, ότι κάτι θα μάθουμε. Δεν έχουμε ούτε προσωπική ζωή ούτε τίποτα. Νομίζω ότι θα είναι και στη δεύτερη μήνα. Έχουμε έναν άνθρωπο που αγαπάμε όλοι και ο οποίος αγνοείται εδώ και δύο μήνες. Αυτά λοιπόν λένε οι δικοί του άνθρωποι στον κύριο Πέτρο Ζώτο. Η ώρα μας έχει περάσει. Πρέπει σε 5-10 λεπτά να τελειώσουμε. Έχοντας πια φτάσει σε ένα σημείο που έχουμε πολλές πληροφορίες. Πληροφορίες που μας χτίζουν κάποια σενάρια γύρω από την τύχη του κυρίου Πέτρου Ζώτου. Είμαι πάντοτε από τους ανθρώπους που θέλουν να κοιτάζω τα πράγματα έτσι κατάματα και να μιλάω με ρεαλισμό. Είμαστε σε ένα απόλυτο σκοτάδι. Είμαστε όπως ξεκινήσαμε στις 11 παρά 5. Με βασανίζει σε όλη την εκπομπή ένα ερώτημα. Δεν μπορεί ή δεν θέλει να επικοινωνήσει μαζί μας και με την οικογένειά του ο κύριος Πέτρος Ζώτος. Καθώς φτάσαμε στο τρίωρο αυτής της εκπομπής, καταλήγω στην άποψη ότι δεν μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας ο κύριος Πέτρος Ζώτος. Διότι εάν μπορούσε να επικοινωνήσει, θα είχε επικοινωνήσει σίγουρα με τους ανθρώπους, με τους συνεργάτες και με την οικογένειά του. Και ίσως και με την εκπομπή αυτή που βλέπει ή μαθαίνει, όλοι το μαθαίνουν, όλοι. Και αν δεν το βλέπει αυτό στην εκπομπή, το βλέπουν κάποιοι άνθρωποι που τον γνωρίζουν, κάποιοι φίλοι. Κάποιοι άνθρωποι που είναι κοντά του και τον ειδοποιούν. Το έχω ζήσει σε όλες τις εκπομπές που έχουμε κάνει. Τους ειδοποιούν. Ακόμη και αν δεν βλέπουν την εκπομπή. Ότι ξέρεις κάτι, γίνεται σωστά μια ολόκληρη εκπομπή για σένα. Και εμφανίζουν το τηλέφωνο. Ή στέλνουν κάποιον και λένε ότι είναι εκεί, είναι καλά, μην ανησυχείτε. Λέω λοιπόν ότι αφού αυτό το τρίωρο ούτε από τον κύριο Πέτρο Ζώτο είχαμε μήνυμα, ούτε από κανένα πρόσωπο που τον ζει από κοντά, που ξέρει που βρίσκεται, που τον συνδιαλέγεται, τον συναντάει καθημερινά και μας δίνει κάποιες πληροφορίες. Αφού ούτε αυτό είχαμε, τότε δεν μπορεί ο κύριος Ζώτος να επικοινωνήσει μαζί μας και εδώ πέρα πρέπει να μπούμε πλέον σε ένα άλλο σκεπτικό. Κάπως έτσι είναι τα πράγματα, κύριε Χάντα. Και εγώ αυτή την αίσθηση παίρνω, γιατί όχι μόνο από αυτό, τη στατιστική, αλλά και από την όλη εικόνα που παρουσιάζει ο άνθρωπος, μάλλον φαίνεται να μην είναι τελείως δική του η επιλογή του να μην επικοινωνήσει. Είτε αυτό λοιπόν είναι ότι έτσι δεν μπορεί, είτε του έχουν απαγορεύσει ο ιτός και διαρροπάλλοι που λένε να μην το κάνει. Στο τηλέφωνο μας έχουμε τον κύριο Σιώτη όμως, τον λογιστή του κυρίου Ζώτου, να τον ακούσουμε. Καλησπέρα σας και πάλι.
Ναι, κύριε Χαρδαβέλα, θα ήθελα να παρέμβω στο εξής. Σε αυτά που υπόθηκαν από τον κύριο Καραντάνη, ναι. Το ραντεβού το συγκεκριμένο για τις 9.30 το βράδυ ήταν όντως με τα άτομα από την Χαλκίδα. Όσον αφορά και τον Ιταλό, τον οποίο εγώ δεν τον γνωρίζω, ξέρω ότι μου είχε πει ο κύριος Ζώτος ότι κατέβηκε ο Ιταλός, ο υπεύθυνος των λιπαντικών της Ιταλίας, και το ραντεβού είχε το σκεπτικό, επειδή έβλεπε ο Πέτρος ο Ζώτος ότι τα χρήματά του κρίνονται επισφαλή, ήθελε να κατοχυρώσει την απέτησή του παίρνοντας κάποιο ποσοστό από την αντιπροσωπεία. Και για Ιταλία δεν επρόκειτο να πάει κανείς, ίσως λάθος να άκουσε ο κύριος Καραντάνης. Είχαμε κλείσει ραντεβού μετά από 2-3 μέρες να πάμε στην Χαλκίδα να ελέγξουμε τα βιβλία του. Αυτά πληροφοριακά. Μάλιστα. Απλά επειδή έβλεπε ότι η απέτησή του κρίνεται επισφαλής, ήθελε να κατοχυρώσει με άλλο τρόπο τα χρήματα που του χρωστούσαν. Το καταλαβαίνω. Το ραντεβού ήταν σε 9.30 με τους δύο αδερφούς από τη Χαλκίδα. Ναι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Ζωτή, για την παρέμβασή σας. Ευχαριστώ. Έχουμε λοιπόν δύο αδερφούς από τη Χαλκίδα, οι οποίοι χρωστάνε χρήματα πολλά. Από ό,τι μαθαίνω είναι άνω των 40 εκατομμυρίων, οι οποίοι δεν τα πληρώνουν. Με αυτούς είχε ραντεβού εκατομμύριο βράδυ ο κύριος Πέτρος Ζώτος. Είχε προηγηθεί αυτή η συνάντηση με έναν Ιταλό και προσπαθούσε να αρπάξει κάτι, να πάρει κάτι αυτός ο άνθρωπος για να εξασφαλίσει τουλάχιστον ένα κομμάτι, ένα μέρος από τα χρήματά του. Γυρνάει κάποια στιγμή και λέει στον φίλο του ότι τα χάσαμε τα χρήματά μας, δηλαδή ούτε αυτή η ιστορία περπάτησε. Πολλά στοιχεία. Πολλά στοιχεία που αυτή τη στιγμή η εκπομπή και ένας δημοσιογράφος δεν μπορεί να τα εκμεταλλευτεί και να τα αξιοποιήσει. Είναι καθαρά ζήτημα πια αστυνομικής έρευνας. Πρέπει να γίνει αστυνομική έρευνα για το πρόσωπο αυτό. Πριν κλείσουμε και πριν σας πούμε κάποιες πληροφορίες επίσης πολύ ενδιαφέρουσες που έχουμε αυτή τη στιγμή, να κάνουμε το τελευταίο μας διαφημιστικό διάλειμμα και σε 3 λεπτά είμαστε κοντά σας για να τελειώσουμε με κάποιες πληροφορίες και κάποια συμπεράσματα που έχουμε πλέον σχηματίσει. Δύο το πρωί, 3 λεπτά πριν από τις 2. Νομίζω πρέπει να τελειώσουμε σήμερα. Και να τελειώσουμε με τη διαπίστωση ότι κάναμε μια αποτυχημένη προσπάθεια από την πλευρά του να βρούμε τον άνθρωπο. Πιστεύω ότι κάναμε μια πολύ επιτυχημένη προσπάθεια από την πλευρά να συγκεντρώσουμε στοιχεία για την υπόθεση αυτή. Θα έλεγα ότι τώρα πια δεν είναι η σειρά δική μου να συνεχίσω και να πορευθώ σε αυτόν τον δρόμο. Είναι μια σκυτάλη που κρατάω στα χέρια μου και θα παραδώσω εγώ προσωπικά στην οικογένεια του κυρίου Ζώτου, μόλις τελειώσει η εκπομπή, αλλά και αύριο το πρωί στην Γενική Ασφάλεια Αθηνών, όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ χρήσιμα για μια πια ουσιαστική αστυνομική έρευνα για την τύχη αυτού του ανθρώπου. Τα συμπέραγματά μας θα σας τα πω αμέσως αφού ακούσουμε τη Μαρία Τηγιαχνάκη που βρίσκεται στο σπίτι της Πετρούπολης με τους συγγενείς του κυρίου Ζώτου. Μαρία. Και πρέπει να πω ότι οι περισσότεροι άνθρωποι εδώ περιμένουν για τις αυριανές μέρες. Ελπίζουν βέβαια, αλλά δεν θέλουν να πιστεύουν και το χειρότερο. Όμως να ακούσουμε λίγο για τα συμπεράσματα αυτών των ανθρώπων που ακούμε πολύ μεγάλη προσοχή. Πρέπει να σας πω και πρέπει να πω εκεί πέρα και στους κυρίους και τις κυρίες που είναι ότι με έχουν πάρει τουλάχιστον 3 άνθρωποι στο τηλέφωνο αυτή τη στιγμή και μου έχουν ζητήσει να μου μιλήσουν μόλις τελειώσει η εκπομπή. Μόλις τελειώσει η εκπομπή. Δεν θέλουν να ακουστούν στον αέρα αυτά που θα μου πούνε. Θέλουν να μιλήσουν προσωπικά σε μένα μόλις τελειώσει η εκπομπή και από ό,τι φαίνεται ένας-δύο από αυτούς πρέπει να γνωρίζουν πολλά πράγματα. Συνεπώς, μόλις τελειώσει η εκπομπή, εγώ θα μιλήσω μαζί τους και θα σας ειδοποιήσω αμέσως μόλις έχω κάτι καινούριο. Μάλιστα. Κύριε Χιλεδάκη, το δικό σας συμπέρασμα μετά από όλη αυτή την προσπάθεια, που μέχρι αυτή τη στιγμή βέβαια δεν έχουμε ένα σίγουρο αποτέλεσμα, ποιο είναι? Τι θα πρέπει να διαβερθεί η αστυνομία πλέον. Ναι, βέβαια. Αυτό είναι. Έχετε δίκιο. Οπωσδήποτε πρέπει να διαβερθεί η αστυνομία. Όλες αυτές οι υποψίες έχουν περάσει από το μυαλό μας σαν φίλοι, αλλά εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε. Είστε απογοητευμένος, κύριε Ρώμα? Δεν θα έλεγα αυτό, δεν θέλω να πιστέψω το μοιραίο. Πρέπει να διαβαρθεί η αστυνομία. Μάλιστα. Και να μιλήσουμε λίγο και με την αδελφή του. Μάλιστα. Κύριε Μαρία, ξέρω ότι είναι δύσκολη η φάση αυτή που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, γιατί δεν έχετε μπροστά στον αδελφό σας όπως περιμένετε από την αρχή. Όμως βαθιά μέσα σας, αυτή τη στιγμή τι υπάρχει, τι πιστεύετε και τι συμπέρασμα έχετε βγάλει? Φοβάμαι υπερβολικά και χωρίς τη βοήθεια του κυρίου Χαρδαβέλα. Και αν αύριο δεν τους ταρακουνήσει, δεν πρόκειται να κάνει η ασφάλεια και η αστυνομία τίποτα μα τίποτα.
Είμαι σίγουρη γιατί το έζησα. Σας βεβαιώνω, κυρία μου, ότι αύριο το πρωί εγώ ίδιος θα κάνω ό,τι μπορώ και ό,τι είναι δυνατό για να κουνηθούν αυτοί οι άνθρωποι προς την κατεύθυνση έρευνας ουσιαστικής για τον αδελφό σας. Τι πιστεύετε, κυρία Μαρία, εσείς, αν μπορείτε βεβαίως να έχετε φτάσει σε κάποιο συμπέρασμα μέσα σας? Για ποιο πράγμα? Για την ιστορία αυτή, ο αδελφός, έχουμε ακούσει τουλάχιστον δύο σενάρια του. Όπως σας είπα εγώ. Ότι τον πήρανε. Ναι, ναι, όπως το για μια στιγμή το λέει ο κύριος Χαρδαβέλας, δεν έχει πάει μάνα μου ούτε στο Άγιο Όρος. Δεν ήταν τύπος που να μην με ενημερώσει. Ναι. Όταν έφευγε από τη δουλειά, να πάει στη δουλειά του, τη γυναίκα την έπαιρνε 20 φορές την ημέρα τηλέφωνο για να της λέει που πάει για 10 μέτρα απόσταση, για ένα χιλιόμετρο απόσταση. Ενημέρωνε. Δεν είναι δυνατόν. Είναι εγκληματική ενέργεια. Ναι. Θα δείτε πως αυτό το συμπέρασμα δυστυχώς θα βγούμε. Μαρία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσένα και τις κυρίες και τους κυρίους που ήταν εκεί. Θα έτσι κι αλλιώς θα επικοινωνήσουμε και αύριο μαζί τους. Και εφόσον υπάρχει κάτι καινούριο από τα τηλεφωνήματα που θα έχω μόλις τελειώσει η εκπομπή από κάποιους ανθρώπους και είναι κάτι σημαντικό, θα σας ενημερώσουμε αμέσως. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Να είστε καλά. Κύριε Γονιδάκη, τα ζήσατε όλα. Έτσι. Δεν έχει σημασία να σας ρωτήσω τι πιστεύετε ή δεν πιστεύετε. Ο καθένας πιστεύει διάφορα πράγματα. Το μόνο σίγουρο είναι, κύριε Χαρδαβέλα, ότι κάποιοι κύριοι πρέπει να λάβουν τις ευθύνες τους. Ναι, αυτό είναι που λέτε το πιο σωστό από όλα και το μόνο σίγουρο σε αυτή την ιστορία που κάναμε σήμερα και που 3,5 ώρες μας απασχολεί, 3 ώρες μας απασχολεί, είναι ότι κάποιοι πρέπει να λάβουν τις ευθύνες τους. Και αύριο το πρωί πρέπει οπωσδήποτε αστυνομική και κάποιο εισαγγελέα να αναλάβει τις ευθύνες τους και να προχωρήσουν σε αυτή την έρευνα και βάσει και με τα στοιχεία που θα σας δώσουμε εμείς. Και είναι πάρα πολλά τα στοιχεία αυτά. Το μόνο, κύριε Χαρδαβέλα, μια ευχή να μην είναι πολύ έργα για τον άνθρωπο και να μην είναι πολύ έργα για αυτούς. Αυτό μόνο συμφωνώ απόλυτα και είμαι μαζί σας σε αυτήν την ευχή. Κύριε Χαντά, πού καταλήγουμε? Καταλήγουμε ότι εδώ έχουμε μια πάρα πολύ δύσκολη υπόθεση που μάλλον δεν αφορά μια ψυχολογική διαδικασία, μάλλον μια εγκληματική, μια τουλάχιστον ενέργεια που φεύγει από το πλαίσιο της ψυχολογικής διαδικασίας και πηγαίνει στην πραγματική ζωή με τα όσα προβλήματα δημιουργεί το σήμερα με τις οικονομικές συναλλαγές που χαρακτηρίζουν αυτού του μεγέθους, που μπορεί να χαρακτηρίσουν πια την κοινωνία μας δυστυχώς. Και που θα ήταν καλό κάποιος να κάνει κάτι για να καταλάβουμε τι έγινε σε αυτόν τον άνθρωπο. Φυσικά. Σαν ένα μήνυμα όχι μόνο προς την οικογένειά του, αλλά και σε εκείνους οι οποίοι προβαίνουν σε αυτές τις ενέργειες. Ναι, γιατί είναι φανερό ότι από την φύση της εργασίας του ο κύριος Ζώτος ήταν αναγκασμένος κάποιες φορές να έρθει και σε επαφή με ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να ήταν και επικίνδυνοι, αφαιρέγγυοι και επικίνδυνοι. Από εκεί πέρα λοιπόν ανοίγεται όλος ο άλλος δρόμος των ερωτηματικών, των αγωνιωδών ερωτηματικών, ακόμη και για τη ζωή αυτού του ανθρώπου. Από πλευρά μου, για τελευταία φορά θα πω ότι όλο αυτό το υλικό θα το δώσουμε στην αστυνομία αύριο το πρωί κιόλας και θα παρακολουθήσουμε την υπόθεση από κοντά να δούμε εάν θα γίνουν αυτές οι έρευνες. Δεν θα προχωρήσω σε τίποτα άλλο αυτή τη στιγμή για να μην φορτίσουμε ακόμη περισσότερο την ατμόσφαιρα. Έχει πάει και 2 και 5 η ώρα και μην φορτίζουμε ακόμη περισσότερο την ατμόσφαιρα για πληροφορίες που έχουμε ότι μπορεί να κινδυνεύει η ζωή του ή να μην κινδυνεύει η ζωή του. Φτάνει μέχρι εδώ. Τα στοιχεία υπάρχουν. Θα τα πούμε την ερχόμενη Τρίτη και πάλι με το ρεπράσινο στην Ομίχλη και την Παρασκευή με την άλλη εκπομπή, το παιδί μου αυτός άγνωστος. Να είστε όλοι σας καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την βοήθεια όλων σας. Καλή σας νύχτα. Thank you.